κάποιες ερωτήσεις, είναι ο κύριος Κούπας και ο κύριος Λάδης. Εγώ μια συμπλήρωση θέλω να κάνω. Ένα σχολικό εξόδο και ένα προφορικό εξόδο είναι έσοδο έξοδο. Είναι ο κωδικός αριθμός 4411001, υπέρ σύνταξης δημάρχου κατά 700 ευρώ τα έσοδα και τα έσοδα 0082110002 υπέρ σύνταξης δημάρχου 700 ευρώ. Είναι έσοδο έξοδο. Υπάρχουν ερωτήσεις. Υπάρχει κάποιος άλλος να ρωτήσει. Ο κύριος Παπλόπουλος και κλείνουμε. Παρακαλώ. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Μια ερώτηση σε σχέση με την καθαριότητα της πόλης. Το τελευταίο καιρό παρατηρούμε, εμείς αναγνωρίζουμε βεβαίως να σε καταλαβαίνουμε ότι γίνεται μια πάντα η καλύτερη δυνατή προσπάθεια από την πλευρά των εργαζόμενων. Ωστόσο, μέσα από τον κύκλο των εργασιών, δεν έχουμε σήμερα ερωτήσεις. Ερώτηση ότι όσο αφορά την αναμόρφωση. Ναι, θα το συζητήσουμε αυτό και στον κανονισμό, δεν ισχύει αυτό. Σας παρακαλώ πάρα. Έχετε ρωτήσει επί της αναμόρφωσης. Ο επικεφαλής μπορεί να ρωτάει κάθε σε κάθε πριν από κάθε σε κάθε υπηρεσία. Αυτό θα συζητήσουμε με τον κανονισμό. Όχι, ούτω σε κάθε υπηρεσία. Δεν θα κάνει τις ερωτήσεις, είναι το πρώτο κανονισμό. Για να υπάρχει πρόεδρε, πού είναι ο παλιός κανονισμός, σε κουδίμου στην Νέα Θεσσαλονίκη. Που λέει, Να πάρουμε κάτω μόνο. Αν δεν θέλουν να πειθαρχήσουν και να σοβαρευτούν, δεν μπορούν να κάνουν κάτι άλλο. Κάτι δια, θα τα λέω ότι είχατε ένα τίμα στο σχολείο. Σοβαροί άνθρωποι, εμείς τίμονες έρωτας. Δικηγόροι, γιατροί, επιχειρηματίες, για όνομα του Θεού. Ελάτε κύριε Καζόρη. Τοποθέτησε, όπως θα έπρεπε, είδα στο εισηγητικό την απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής που λέει ότι εγώ δεν το ψήφισα και εξής. Όμως, θέλω να παρακαλέσω και από εδώ και πέρα θα το ελέγχω. Όταν σε κάποιες, ας πούμε, αποφάσεις, αλλού λένε ναι, αλλού λένε όχι, αλλού δεν γραφτώ στη θέση μας και λένε να γραφτεί στα πρακτικά, για ποιο λόγο είπαμε ναι ή όχι. Στο συγκεκριμένο θέμα, λοιπόν, χωρίς να πω επί της ουσίας, είπα όχι, γιατί και ζήτησα να γραφτεί στα πρακτικά, δεν είχε έρθει συγκεκριτικό. Πήγαμε σε Οικονομική Επιτροπή χωρίς να υπάρχει συντηρητικό. Και είπα όχι και να αναφθεί στα πρακτικά γιατί δεν έχει έρθει συντηρητικό. Στην απόφαση δεν το γράφει αυτό. Γράφει απλώς την αρνητική μου ψήφο. Θα ήθελα παρακαλώ, όταν λέμε κάτι και ζητάμε να γραφτεί και η αιτιολόγηση της ψήφου, να αναγράφεται. Και από εδώ και πέρα, επειδή αυτό με βάζει σε υποψίες και επειδή το και αλλού έχει γίνει, θα αρχίσω να ζητάω αυτό με κάθε φορά τον έλεγχο να αποφάσω. Ο κ. Κούπας, ευχαριστώ. Κύριε Γαστόρη, δεν ακριβώσες τα πράγματα. Εισηγητικό, ο Παπαδόπουλος. Εισηγητικό είχε έρθει εκείνο το πρωί και το αιτιολόγησα νομίζω πλήρως. Κύριε Κούπα, τα εισηγητικά είναι αυτά που με πήρε από τη συνέχεια. Τα εισηγητικά πρέπει να έρθουν. Μιλήσατε τώρα εξ το λόγο αντιδήμαρχο. Παρακαλώ. Πλάτη να μάθει. Οι διακοπές. Εξανάγκη τη τελευταία στιγμή αναμόρφωση του προϋπολογισμού που αφορούσε ένα ποσό 3.000 για τηλεφωνικά και τηλεγραφικά τέλη, έτσι κατά πρόεδρο. Μια άποψη δηλαδή για να του δώσουμε κάποια τηλέφωνα που θα ήταν 3.000 παραπάνω. Και μια άλλη κατανομή, μια ολιστική τακτοποίηση χρημάτων που έχουν έρθει για τις σχολικές επιτροπές, αφαιρέσαμε από την πρωτοβάθμια, από τη δευτεροβάθμια 3.000 για να βάλουμε 3.000 παραπάνω στην πρωτοβάθμια. Κατανείμαμε δηλαδή την επιχορήγηση, την τακτική που ήρθε με λίγο διαφορετικό τρόπο γιατί έτσι έπρεπε. Τίποτε από τώρα
ότι είναι ο κύριος Καστόρης, ότι δεν γράφει κανένα. Αυτός εδώ είναι ο κύριος Καστόρης, οπότε μην λέτε τι είναι ο κύριος Καστόρης, πέστε αυτό που δεν γράφετε εσείς. Καλώς. Εκείνο που θέλω να πω εγώ είναι ότι δεν υπάρχει καμία απολύτως περίπτωση στην Οικονομική Επιτροπή και το λέω για ενημέρωση του σώματος να έχει αντίρρηση κάποιος και να μην γραφεί και η αντίρρηση. Εάν έχει συμβεί αυτό μία φορά σε κακό, πιθανότατα να είναι και θέλω να το πιστέψετε, είναι μόνο παράδειγμα και δεν είναι σκόπιμο. Τοποθετήσεις, αντιρρήσεις, ψηφίζεται ο μόνος από όλους που θα πρέπει. Υπάρχουν δύο. Υπογραφή προγραμματικής σύμβασης μεταξύ του Δήμου Νέας Σμύρνης, του Δήμου Καλυθέας και της ΔΙΚΕΚ Καλυθέας, του κύριου Δήμαρχου. Στο προηγούμενο θέμα, κατά πλειοψηφία, με αντιρρήσεις από την κυρία Αγγελίδου Ανακοστόπουλο, τον κύριο Καστόρη, την κυρία Καστή και τον κύριο Σουρβίνο. Υπάρχει μόνο δύο. Πρόεδρε, κατά μη θερμή παράκληση να είστε λίγο πιο ήρεμο. Αν και εσείς που θα μου το επιτρέψετε, κυρία Καστή, όχι εσείς, γενικά το σώμα. Να μην κονάτε, να μην τσακώνετε, να μην διακόπτετε. Αυτό ζητάω. Όλοι πιο σεβαστικοί να είμαστε. Όλοι είμαστε κουρασμένοι και δεν έχουμε όρεξη να. Ναι, κυρία Καστή. Η κυρία Κασίμη των προϋπολογισμών των ψηφίζει. Άρα λοιπόν οι αρνητικές ψήφοι είναι αρνητικές τοποθετήσεις και ψήφοι είναι τέσσερις. Ο κύριος Ανακοστόπουλος, ο κύριος Καστόρης, ο κύριος Σουρβίνος και η κυρία Γελίου. Υπαριθμούν δύο, ο κύριος Δημάρχος. Μια φορά λέω ότι η προγραμματική σύμβαση που έχουμε με την δημοτική επιχείρηση να εκτείνεται την βοήθεια στο σπίτι. Είναι εφικτό για μια συνεργασία. Δυστυχώς επειδή εμείς δεν έχουμε δημοτική επιχείρηση, δεν μπορούμε εκ των πραγμάτων να κάνουμε μια σύμβαση για να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε και να στηρίξουμε την βοήθεια στο σπίτι. Έχουμε κάνει μια συνεργασία και αυτή τη στιγμή το σώμα πρέπει να εξουσιοδοτεί στο Δήμαρχο να φροντίσει όλες τις ενέργειες για την υπογραμμή της παραπάνω σύμβασης. Γιατί δεν έχουμε επιτροπή, κύριε Δήμαρχε. Γιατί δεν έχουμε επιτροπή. Γιατί δεν έχουμε δημοτική επιχείρηση. Όχι επιτροπή, τι επιτροπή να. Δημοτική επιχείρηση. Γιατί μέχρι τώρα οι δημοτικές επιχείρησεις στηρίζανε τις βοηθούς. Δεν ήταν ποτέ. Και πιστεύω ότι καλό είναι να μην κάνουμε. Γιατί όλες οι δημοτικές επιχειρήσεις καταλαβαίνουν ότι ξεκινήσαν την τέλη. Ο κύριος Κομμάτι, ήθελα να ρωτήσω το εξής, κύριε Σπάκη. Προκειμένου να τυχάνουμε αυτό το δημοσίο, ας έχω και παρακαλώ, παρακαλώ. Προκειμένου να τυχάνουμε αυτό το δημοσίο, από το δικαίωμα του Καλυθέας, καταβάλουμε ένα ποσό, έτσι δεν είναι, αν δεν κάνω λάθος, το γράφετε και στην εισήγησή σας, 43.000 ευρώ. Ο Δήμος Καλυθέας καταβάλει κάποιο ποσό. Για τη δικιά μας και θεωρική, αλλά και το ένα αυτό το σίγουρα. Νομίζω κάποιο καταβάλει με τη σύμβαση, στην οποία διάβασα, στη σύμβαση. Παρακαλώ, η ηλικία θα ήθελα
Τη σύμβαση που έλεγε που λήγει 31 από 19 για 9 μήνες ακόμη. Στο ετήσιο είναι γύρω στις 73.000 κάπου εκεί. Αυτές οι 43 είναι για το 9 μήνες για την παροχή από, από τη δική καρδιά τριών ατόμων που υποστηρίζουν το πρόγραμμα βοήθεια στο σπίτι στο Δήμο μας. Μια και μιλάτε για τη σύμβαση και ξέρουμε όλοι μας ότι το πρόγραμμα αυτό εδώ και χρόνια εξυπηρετείται μόνο και λιγότερο με ποια έννοια. Της λείπει το επιστημονικό κομμάτι που είναι η κοινωνική του ΡΟΣΑ. Και εγώ ερωτώ, ποιος θα κρίνει, εγώ ξέρω ότι η κοινωνική υπηρεσία καταβάλει προσπάθεια για να πληρώνει το χρέος που έχει η υπεύθυνη κοινωνική υπουργός που είναι επιφωτισμένη με το πρόβλημα βοήθεια στο σπίτι. Ενώ λοιπόν υπήρχε αυτή η θέση, για κάποιο λόγο η δημοτική επιχείρηση της Καλλιθέας ουδέποτε ανέλαβε να την προκηρύξει και να την πάρει. Με αυτή την έννοια είναι κολλευό το πρόγραμμα. Και όχι μόνο δεν έχει αναπτυχθεί, διότι έχει μόνο δύο βοηθούς, οικιακούς και μία νοσηλεύτρια. Καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να ανταποκριθεί στο μέγεθος των αναγκών των ευπαθών αυτών ομάδων. Ρωτώ λοιπόν, επειδή από πληροφορίες και θα με ενημερώσετε αν έτσι λέει η κυρία Τζίλη. Το προσωπικό του επιστημονικό το οποίο είχε καλυφθεί από την ιδιοσκοπική ορθοπαιδικός παθολόγος λυγής ιατρικής και πιθανόν και καρδιολόγος, αυτοί θα περάσουν τώρα στην ευθύνη του Δήμου, να τους πάρει μια άλλη σχέση εργασίας. Μπορούμε, ή το έχετε στο μυαλό σας, οι φροντίστες σας παρακαλώ, τουλάχιστον από αυτή, αφού θα φύγει το κράτος από εκεί, να μπορέσει η μη τελοσκοπική να κάνει προσλήψεις νόμιμες, όπως προσδιορίζει ο νόμος, για να μπορούμε να έχουμε ευχέρεια και να ανταποκριθούμε και στην επισημένη ανάγκη αυτών των ευπαθών ομάδων, αλλά και να είμαστε και σε πληρότητα των αναγκών με την έννοια ποιος προσδιορίζει, ποιος θα ενταθεί και ποιος δεν πρέπει να ενταθεί. Δεν μπορεί το κάνει, το κάνει η κοινωνική υπηρεσία με τις δυνάμεις που έχει τις, και δεν υπάρχει όμως. Και θέλω επαρκώς να μπορούν να γίνουν αυτά και ας φάει κανένας άνθρωπος ένα κομμάτι ψωμί, διότι επαξίως όλοι αυτοί οι έρχονται σε αυτή την εκκλήνη, όχι απλώς βγάζουν με τη δουλειά τους τον μισθό τους, αλλά δίνουν ψυχή σε αυτό το τομέα. Και όποιος θέλει, ας πάει να το διαπιστώσει από κοντά, διότι είναι πολύ βαριά αυτή η δουλειά που κάνει. Κυρία Ιακουβάκη, έχετε δίκιο πράγμα ότι η κοινωνική λειτουργός πρέπει να υπάρχει στο πρόγραμμα. Εμείς σκεφτόμαστε γύρω στον Απρίλιο που θα έχει ξεκαθαρίσει η κατάσταση πώς θα λειτουργήσει από την πρώτη δεκάδα του 20 στο πρόγραμμα να εντάξουμε και κοινωνική λειτουργό μας. Αυτό που λέτε, εντός του Ιανουαρίου η ομάδα των γιατρών, οι ειδικότητες αυτές θα πάνε την έκκληση του Υπουργείου. Οπότε απελευθερώνονται από το, αυτήν την ΣΕΠ, να το πω έτσι. Έτσι θα το δούμε την κοινωνική λειτουργό, γιατί το έχουμε είναι απαραίτητο, αλλά από πρώτη δεκάδα. Υπάρχουν τοποθετήσεις συνάδελφοι. Υπάρχουν αρρήσεις ψηφιοκουραμικοί, ψηφίζεται ομόφωνα με παριθμόν 2. Με παριθμόν 3, συγκρότηση Επιτροπής Επίλυσης δια εφαρολογικών διαφωνών. Κύριε Δημήτρη. Και συναράτε το 3, 4 και 5 έχει ξαναπεράσει στο Ενωτικό Συμβούλιο. Δεν κάνω δύο συνεδριάσεις. Αυτός μια συγκλήρωση θέλω να κάνουμε, γιατί δεν έλεγε πότε νίκη. Εγώ συμπληρώνω ότι είναι 31 Δεκάτου του 2021. Το 3, το 4 και το 5 έχει ξαναπεράσει, απλώς δεν είχαμε βάλει πότε θα λήξει. Να ομοποιούνται το 3, 4 και το 5.
Έχουμε ερωτήσεις συνάδελφοι. Τοποθετήσω και εγώ είμαι υποχρεωμένος να κάνω τη διαδικασία και εσύ. Παρακαλώ. Ερωτήσεις, τοποθετήσεις δεν υπάρχουν. Είναι σαφές ότι είμαστε σύμφωνοι ότι πρέπει οι υποθέσεις να γίνουν, δεν πήρε για αυτόν τον λόγο. Αλλά επειδή το πέμπτο θέμα που είναι συντομιστική, η ζητώτηση συντομιστικής επιτροπής και ορισμού εκπροσώπου στο Εθνικό Διαδημονικό Δίκτυο Υγειών Πόλεων Προεδρικής Υγείας, δεν έχω ακούσει μέχρι τώρα, έχω ζητήσει, αλλά φαντάζομαι ότι θα το φροντίσετε. Τελικώς, επειδή αυτό χρονολογείται, έχει κοντεύει μια δεκαετία από τότε που ιδρύθηκε. Εγώ λοιπόν ήμουν στην ιδρυτική, με δυο, γιατί αυτά είναι, δεν θέλω να το χαρακτηρίσω, είναι αφελή έως απαράδεκτα. Όμως, επειδή έχουμε, συμμετέχουμε, είμαστε μέρος κι εμείς, ας δούμε και να έρθουμε και στο σώμα, να πούμε τέλος πάντων απολογιστικά τι κάνει αυτό το πράγμα για το Δήμο μας και τους δημότες μας. Δεν θέλω τώρα αυτά τα επικεφαλίδες τα ξέρω. Εγώ θέλω επί της ουσίας πόσοι άνθρωποι για αυτά τα χρονικό περιθώριο χωρικά δεν θέλουν τώρα. Η κοινωνική κρίση δεν μπορεί να κάνει να στερέξουν το νόμο το παιδί. Αλλά αριθμητικά. 100 άνθρωποι κάνανε αυτό, 50 κάνανε το άλλο. Κάνανε αυτό. Δεν έχω ακούσει καμιά φορά και αυτά που έχω μάθει, εμένα, συγγνώμη, θα πω ναι, αλλά δεν εμπεριέχουν σοβαρότητα για τον τίτλο του που λέει διαδημοτικό δίκτυο ερευνών και αφήστε το τώρα. Να είναι το θα τα έκανε ο κύριος Πατούλης για τους ειδικούς λόγους που όλοι ξέρουν. Και ο κύριος Δήμαρχος σας έχει πρώτος από όλους, γιατί εγώ τον ειδημένο να την αρχή. Θέλω να σας ρωτήσω. Ελάτε κύριε Γιατζίνη, τον μικρόφωνο σας. Είναι γύρω στα 15 χρόνια, αν θυμάμαι καλά, που έχει έρθει συσταθεί το 2003. Άρα είναι 16 χρόνια. Λοιπόν, εμείς εντραχθήκαμε στο διαδικτυακό δίκτυο σαν Δήμος από τον 7ο του 16. Είμαστε περίπου 3,5 χρόνια. Κάθε φορά, δηλαδή, σε αυτά τα πλαίσια δημιουργήσαμε το κέντρο υγείας, δημιουργήσαμε το κέντρο άνοιας, τις προληπτικές εξετάσεις, όλα αυτά που τι πήγα. Δεν θα τα αναφέρω αντικά, γιατί όπως είπα, τα ξέρετε και τα γνωρίζετε. Θα προσπαθήσω να σας φέρω ένα απολογισμό τελευταίου έτους, τι ακριβώς έχει γίνει το 2019 στα πλαίσια των δράσεων που έχουμε σε συνεργασία με το Διαδημοτικό Δίκτυο Υγειών Πόλεων. Αυτός είναι πιστοποιημένο όργανο του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Κοιτάξτε, για σαν το άμυνα η κράτηγα, όχι να λέω, εγώ οφείλω να το αναφέρω όμως, γιατί είναι η αλήθεια. Λοιπόν, υπάρχουν αντιρρήσεις συνάδελφοι των τριών αυτών θεμάτων. Συμφίζονται ομόφωνα το 3, 4 και 5, 5ο θέμα. 6ο θέμα. Συγκρότηση επιτροπής εκτίμησης καταλληλότητας ακινήτων. Ο κ. Λιμόν. Οι συνάδελφοι είναι δύο μέλη από δημοτικούς συμβούλους με τους αναπληρωτές της και ένας υπάλληλος από τεχνική υπηρεσία. Εγώ για να μην μπαίνουμε σε ψηφοφορίες, θέλω να προτείνω εγώ με τον από τη μεριά της πλειοψηφίας έναν με τον αναπληρωματικό του και ψηφίστε και εσείς έναν από τον αναπληρωματικό του και θα υποτίθεται ότι έχει γίνει μια ψηφοφορία για να τελειώσουμε. Εντάξει, συμφωνείτε. Ελάτε κύριε Δήμαρχε, ελάτε τα πράγματα. Τα πράγματα πέστε. Εγώ από τη μεριά μας είναι ο κύριος Λαρίς αναπληρωματικό τον κύριο Κυρόπουλο, είναι ένας τεχνικός το οποίος θα μας γνωρίσει και αποφασίστε ποιος θέλετε να πάει το σας. Για αντιπολίτευση. Ο Μάριος ο Μουζάλας. Μάλιστα. Τακτικός ο Μάριος ο Μουζάλας. Πρώτα, κύριε Παυλόπουλε, τακτικός ο Μάριος Μουζάλας. Αναπληρωματική κυρία Κασίνη από το Τίνο. Ο κύριος Μουζάλας λοιπόν είναι τακτικός από την αντιπολίτευση και η κυρία Ελένη Κασίνη αναπληρωματική. Συνοτεχνικός.
αλλά επαναλαμβάνω τα ονόματα. Εκ μέρους της κύριος Δαλής και κύριος Κυριόπουλος, εκ μέρους της συμπολίτευσης και από την αντιπολίτευση, ο κύριος Μουράδας τακτικός και η Ελένη Κασίμη αναπληρωματική σύμφωνα τεχνικό. Άρα ψηφίζεται ομόφωνα το τέτοιο. Έντομο θέμα. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ, ποιος μιλάει. Ναι, κύριε Σουβάνα, παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε. Απλά κάνω μία διαχωριστική ερώτηση. Παρακαλώ. Κύριε, παρακαλώ. Παρακαλώ. Ελάτε, κύριε Πρόεδρε. Το θέμα το οποίο ψηφίσαμε πριν από λίγο. Είναι και εμείς τεχνικός μας. Μάλιστα. Από την τεχνική υπηρεσία. Είναι πολιτικό και είναι άλλο προφανώ. Βεβαίω. Η δημοτική σχέση είναι και έτσι, δεν είναι τεχνική. Δεν είναι τεχνική. Στην προηγούμενη απόφαση, επειδή δεν εξελέγησαν, γι' αυτό κάναμε το μελέτη του Σεπτεμβρίου, αλλά το Πρωθυπουργείο για να έχουμε απορρέψει εκλογές, λέει ότι κάθε τέλος, ότι μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου της πρώτης χρονιάς της Δημοτικής Αρχής θα πρέπει να ορίσουμε σε φορά καθένα, ακόμα και αν ορίστηκαν και πριν. Θα πρέπει τώρα να ορίσουμε ξανά την εκλογή για να γίνει ένα πρόβλημα. Ωραία, θα πρέπει να το ξέρουμε. Το γραμμάτι αυτό με τα γυαλάκια και το πρόσωπο. Το κατάλαβα. Τι με βλέπεις. Μήπως με ελέγχεις αν τους ξέρω. Γιατί έχουμε ανησυχία, τι σημαίνει. Είναι από κάτι αυτό. Είχε κανένα κόλπο. Λοιπόν, το 6 έχει ψηφιστεί ομοφωνά με το 7. Συγκρότηση της επιτροπής ενέργειας δημοπρασιών για την εκπαίδευση, εκπίστωση ή μείωση επιδοτήσεων. Είναι δύο μέλη πάλι από το Πρωθυπουργό Συμβούλιο της Αναπληρωματικός και Πρόεδρος είναι ο Δήμαρχος. Λοιπόν, εγώ προτείνω πάλι έναν από την αδειά μας από τον αναπληρωματικό τους και ένας από την αδειά σας από τον αναπληρωματικό τους. Ελάτε, προτείνω τον κύριο Γιατζή, τον αναπληρωματικό, τον κύριο Κωνσταντινίδη και από την αντιπολίτευση. Κυρία Αγγελίδου. Κυρία Αγγελίδου. Άρα επαναλαμβάνω για το έντομο θέμα, ο κύριο Δήμαρχος πρότεινε τον κύριο Γιατζήδη και τον κύριο Κωνσταντινίδη να προγραμματιστούν από την αντιπολίτευση. Από την αντιπολίτευση, τακτικό μέρος του κυρία Αγγελίδου και ο κύριος Οικονόμου αναπληρωματικός. Ψηφίζεται λοιπόν ομόφωνα και το έντομο. Κάνω μια διαφαίρεση για το προηγούμενο θέμα για το 6, γιατί από του δύο δημοτικού συμβούλου του αναπληρωματικού του κάποιο ορίζεται ως πρόεδρος. Εγώ προτείνω τον κύριο Λαρίση να είναι πρόεδρος της σημερινής αυτής επιτροπής. Πάλι αντίρρηση. Το υπαριθμόν 7 ψηφίστηκε ομόφωνα πάνω στο υπαριθμόν 8 να δοθεί ορισμός οργάνων διενέργειας διαστασιών σύναψης συμβάσεων. Ελάτε κύριε Δημαρχέ. Ισταρότητα αυτό που γίνεται στο ασοκινητικό εισηγητικό έχουμε για όλες τις επιτροπές και έχουμε βάλει σχεδόν όλους τους εργαζόμενους στο Δήμο για να αποκτήσουν και κάποια εμπειρία. Γιατί μέχρι τώρα χρησιμοποιούσαν τους ίδιους και τους ίδιους, αυτή τη στιγμή κατά 90% έχουμε βάλει όλους τους εργαζόμενους στην κεντρική εξουσία του Δήμου. Πάμε ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Αρνήσεις, αρνητική ψήφη, ψηφίζεται ομόφωνα στο υπαριθμόν 8. Υπαριθμόν 9. Προσδιορισμό δημοτικών τελών κατάληψη πεζοδρομίων και κοινοχρήση των χώρων με χριστουγεννιάτικα είδη του έτου 2019. Ναι, και το προηγούμενο πάλι για τα πρόσφατα έχουν αρχίσει η ιδέα. Είναι ακριβώς τα ίδια που κάθε φορά περνάμε για τα μέτρα. Το τετραγωνικό μέτρο είναι 100 μέτρα το τετραγωνικό και 100 μέτρα. Επίσης 100 για την κατάρτιση πεζοδρομίων και περίοδο των ερευνών για εποχιακά. Εντάξει, κάθε φορά το ίδιο πράγμα. Πάμε να ρωτήσει έναν άλλο φίλο. Ο κύριος Μάτιος. Πού θα.
που θα υπάρχουν. Αν δεν άλλο το κρεμάτιο, είναι άλλο πρόβο, γιατί αυτό κάνει τα... Ναι, θα ήθελα να ξέρω αν έχουμε καθόλου στους χώρους που θα έχουν τα χρησιμοποιήσουμε. Το χώρο τον είπαμε και στην Επιτροπή Ποιότητα Ζωής, το μόνο που δίνουμε είναι στο νεκροταφείο. Γιατί ακούστηκε και δεν λέει, γι' αυτό λέω. Υπάρχει η δεύτερη στιγμή. Δεν νομίζω, δεν ξέρω αν είχε περάσει. Δεν είχε περάσει. Όχι, γι' αυτό λέω. Μόνο στο νεκροταφείο. Αφαιρέτω το έχω πει. Μπορεί να έχει νοικιάσει το οικόπεδο, δεν έχει πάρει άδεια. Έχει νοικιάσει το οικόπεδο που από τον ιδιοκτήτη, δεν το νομίζω ότι είναι ο Κατσούρης ο Στεφάνος, το έχει νοικιάσει και έχει βάλει τα δέντρα στο εκεί. Πάμε τοποθετήσει, συνάδελφοι. Αντιρρήσεις, ομόφωνα και το ένα το θέμα. Υπαριθμούν 10 παρακόρηση κρίση κοινοβρίζων χώρων στην Εθνική Πλατεία Νέα Μήνη για χριστουγεννιάτικε εκδηλώσει. Ο κ. Δήμαρχο. Το 10. Το έχουμε περάσει από την Επιτροπή Ποιότητα Ζωή και έρχεται για επικαιροποίηση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ερωτήσει για αυτό το καρουσέλ που βάζει αυτό το. Ερωτήσει έχουμε. Όχι, τοποθετήσει λοιπόν ο κ. Παυλόπουλο και ο κ. Αναγνωστόπουλο. Ωραία. Ελάτε κ. Λοιπόν, εμείς προσωπικά έχουμε γνώση, εμείς μάλλον έχουμε γνώση μέσα από την Οικονομική Επιτροπή, ήμουν εγώ προσωπικά, εξέτασα τις αντιρρήσεις μου σε σχέση τόσο με τους κανόνες ασφαλείας, για το αν έχει μεριμνήσει η Δημοτική Αρχή να πληρώσει ασφαλή όλα αυτά που θέλουμε, αυτό είναι το ένα κομμάτι, με διαβεβαίωσαν μπορούμε να τοποθετούμε χωρίς να διαβάσουμε. Αυτό το πράγμα, γιατί δεν άκουσε το πράγμα. Δεν ακούγεται. Δεν άκουσε. Δεν άκουσε. Επαναλάβω. Ωραία. Για τους κανόνες ασφαλείας. Λοιπόν, θα πάμε πάρα πριν. Τοποθετήθηκα στην Οικονομική Επιτροπή, στο όργανο το αρμόδιο, αφότου είχε έρθει από την Επιτροπή Ποιότητας Ζωής. Δεν ξέρω τι διαδικασία συζήτηση έγινε εκεί. Στη δική μας την Επιτροπή, εκεί που βρίσκομαι και εγώ, έγινε μια συζήτηση και όχι απευθυγής. Είπαμε λοιπόν, εξέτασα τους προβληματισμούς μου σε σχέση με τους κανόνες ασφαλείας. Αφού λοιπόν μας εγγύηθηκε ο κ. Κούπας, εκ μέρους της Δημοτικής Αρχής, ότι οι κανόνες ασφαλείας είναι επαρκείς, πέρασε και στο άλλο, το οποίο είναι πιο μείζον ζήτημα. Εμείς θεωρούμε, χωρίς καμιά αμφιβολία, ότι το τίμημα των 4.000 ευρώ για μια περίοδο 45 ημερών και μάλιστα σε μια εταιρεία, σε δύο εταιρείες που πρακτικά είναι μία, ανήκει σε ένα ιδιοκτήτη ο οποίος έρχεται και ενοικιάζει τον χώρο για λογαριασμό των επιχειρήσεων των δυο του, δηλαδή είναι στη μία ο Μανολιός και στην άλλη ο Μανολιός μεταλλόγα του αλλιώς. 20 μέρες ο ένας και 20 μέρες ο άλλος. Πρακτικά όμως ανήκουν στον ίδιο ιδιοκτήτη. Και αυτό το σύνολο του τιμήματος για τις 45 ημέρες είναι 4.000 ευρώ. Εμείς θεωρούμε ότι η πλατεία, η βραβευμένη πλατεία μας ως ελεύθερος χώρος είναι πολύτιμη τόσο ως αισθητική, όσο ως χρήση και όσο και κατά τέτοιο λόγο ως ελεύθερος χώρος. Κατά συνέπεια, το να ενοικιάζει ένας Δήμος 4.000 ευρώ με το πρόσχημα που θα ακούσω είμαι σίγουρος τώρα ότι θέλουμε να το δίνουμε στον επιχειρηματία τον οποίο λυπόμαστε γιατί δεν κάνει πολλά χρήματα. Πραγματικά ευτυχώς μας φύλαξε η μοίρα και δεν γίναμε επιχειρηματίες να νοικιάζουμε να κάνουμε τερνάκια και να νοικιάζουμε μεγανόβαλες και λεωφορείακια. Ότι το τίμημα για τα παιδάκια θα γίνει χαμηλό, έτσι. Αυτό εμάς δεν μας πείθει. Θεωρούμε ότι από τη στιγμή που αυτοί είναι επιχειρηματίες και κόβουν στο τέλος της ημέρας αποδείχνουν το ζήτα τους, θα πρέπει να βάλετε ποσοστό επί των κερδών, έτσι ώστε να είμαστε όλοι πολύ πιο ήσυχοι. Αυτό ζήτησα εγώ προσωπικά, ήταν δική μου πρόταση. Περιμένω να θα ήθελα να τοποθετηθούν και οι υπόλοιποι ή τουλάχιστον να πούμε σε μια διαδικασία να το συζητήσουμε από σήμερα. Γιατί αυτό που κάνουμε μόνο είναι να πλασιαστεί το τίμημα. Ότι δηλαδή του χρόνου θα ενοικιάσουμε πάλι στο Μανολιό μετά το καταλληλό
γιατί για 4.008. Εμείς πάλι θεωρούμε ότι το τίμα είναι καλό. Και πιστεύουμε ότι αν από τη στιγμή που παίρνουμε αυτή την απόφαση να έρθουμε, θέλουμε να είμαστε μέσα στο εργαστικό πνεύμα, να ευχαριστούμε τα παιδιά. Από τη στιγμή λοιπόν που δίνουμε ένα πολύτιμο και σε αξία, αλλά δηλαδή και σε αισθητική, αλλά και ως ελεύθερο χώρο, χώρο, θεωρούμε ότι θα πρέπει να μπαίνει, να μπαίνει ποσοστό επί των κερδών του επιχειρηματία. Ευχαριστώ πολύ. Ο κ. Ζωματικό. Και εγώ είμαι της Ομικής Επιτροπής. Αυτό το θέμα δεν είναι τόσο αυτό όσο φαίνεται. Γιατί καταρχάς είναι στην Οικονομική Επιτροπή και το συζητήσαμε εκεί. Είδαμε μετά από την επισήμανση των συνανέφων της τροφής, φάνηκε ότι ο ιδιοκτήτης αυτών των εταιριών ήταν μικρό. Αλλά το τίμημα όπως επισημάνθηκε στην Επιτροπή είναι εξόφθαλμα χαμηλό έως χαριστικό για αυτές τις μέρες. Διαβάσαμε ότι πέρασε και από την ποιότητα ζωής και η δική μας παράταση καταψήφισε γιατί δεν έγινε διαμέσου λογοκρασίας αυτή η ανάθεση σε αυτό το επιχειρηματία. Στην απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής λέει ότι ο Δήμαρχος, με απόφαση Δημάρχου, παραχωρεί αυτός ο χώρος στον εντόμο επιχειρηματία. Εμείς επισημάναμε ότι το προφανές ότι το τίμα είναι πάρα πολύ χαμηλό και εκτός αυτού και τα μετασφαλές που είναι εδώ ο κ. Παυλόπουλος, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι φαίνεται ότι υπάρχει μια προνομιακή μεταχείριση προς τον λόγο κύριο. Προταθήκαν και αυτές οι προτάσεις να υπάρξει ένας σχετισμός με τα έσοδα ώστε να μπορέσει να έχει μια καλύτερη μια καρδία που να πει ο Δήμος από αυτή την υπόθεση και δεν έγινε τίποτα από αυτά. Το πιο σημαντικό όπως είναι το θέμα, αυτό που είπε και ο Καστόρης πριν, είναι ότι δεν γράφονται τις αποφάσεις για την ιδεολόγηση που ψήφονται. Δηλαδή, εμείς είπαμε και άλλα πράγματα. Και το μόνο που γράφει είναι ότι είναι το τίμημα. Οπότε αυτό πρέπει να το δείτε πάρα πολύ σοβαρά. Αυτά να έρθουν στη διάρκεια και δεν υπάρχει ιδεολογική μα υπέρ των εκδηλώσεων, αλλά και από αυτόν τον τρόπο. Κύριε Μπάφη, το θέμα είναι ότι το είπα ο οποίο είπε κάτι και ένσταση δεν με ενδιαφέρει, ότι πάνω από 10 μέρες δεν μπορεί να δώσει σε κανέναν χωρίς απόφαση του Συμβουλίου. Από ό,τι μα είπατε, κάντε ό,τι θέλετε, εμείς θα το περάσουμε. Είτε έτσι είτε αλλιώς. Αποδείχτηκε πράγματι ότι το είπε ο κύριος Συρίκος, ότι είναι ο ίδιος. Ο οποίος θα πάρει 15 την μία και 20. Ναι, το είπα. Το είπα, το είπα. Να παθαίνω το καταγράφημα. Το είπα. Λοιπόν, σαν απόφαση που έρχεται εδώ είναι παράδειγμα, εγώ πιστεύω. Γιατί δεν μπορεί ο Δήμαρχος να δίνει πάνω από 10 μέρες τον κάθε επιχειρηματία χωρίς να πάρει απόφαση με το Δημοτικό Συμβούλιο. Και με αυτά τα ποσά. Συν το ρεύμα, ο κύριος είναι όλα τα άλλα. Εγώ με την προηγούμενη συζήτηση που κάνω, επισημαίνω κάτι και θέλω να το καταθέσω στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είπαμε ότι για τα δεντράκια παίρνουμε από αυτούς τους εμπόρους που πουλούν τα δέντρα 100 ευρώ το ηλεκτρονικό. Είναι σπαϊφές του Δήμου, δεν είναι μέσα στο καρδιά του Δήμου. Άρα λοιπόν αυτός ο χώρος νομίζω ότι έχει πολύ μεγαλύτερη αξία και θα έπρεπε να διεκδικήσουμε κάποια λεφτά για το Δήμο. Δεν μπορεί ένας επιχειρηματίας, γιατί αν εμείς δεν του δώσουμε χώρο, πού θα τα βάλει στον αέρα. Πρέπει λοιπόν αυτός ο χώρος να πληρωθεί στον Δήμο. Όπως κάνουμε, όπως γίνεται και κάνουμε στο καθίστομα και τα πάντα. Δεν μπορεί να γίνονται καθιστικές εξαιρέσεις. Αυτό χτυπάει άσχημα. Και για εμάς και για το Δήμο, ακόμα και για όλους. Δεν επιτρέπεται το Δήμο να γίνονται. 2 μέτρα και 2 σταθμά δεν είναι ωραία πράγματα στον Δήμο. Σας παρακαλώ λοιπόν να το ξαναδούμε και να δούμε τα πράγματα σε θέση τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θα έφανα τα πράγματα που υπόθηκαν. Απλά θέτω κάποιες απορίες σε σχέση με το πώς αποφασίζεται ένα τίμημα. Δηλαδή, υπόθηκε τέλος πάντων ότι είναι ο ίδιος άνθρωπος, ότι δεν μπορεί του ίδιου η εταιρεία, οι εταιρείες, ότι τέλος πάντων για κάποιους λόγους αποφασίστηκαν να αυτό το ποσό.
φαντάζομαι ότι υπάρχει κάποιος λόγος, υπάρχει κάποιο κριτήριο. Θα ήθελα να ακούσω ποιο είναι το κριτήριο. Δεύτερον, θα ήθελα να μάθω από το ρεύμα που καταναλώνεται, αν υπάρχει μετρητής, έτσι ώστε να το πληρώνει ο άνθρωπος ο οποίος, η εταιρεία που παίρνει, ή είναι included στη τιμή, αν συμπεριλαμβάνεται. Όχι, ρωτάω εσάς και το απαντήσετε ασφαλώς. Λοιπόν, ορίστε, κύριε Δήμαρχε. Συμπεριλαμβάνεται εσείς που είσαστε άνθρωπος της τεχνολογίας και των νέων και της νέας διάστασης. Ναι, βεβαίως, να μιλήσουμε. Άρα λοιπόν, να μιλήσουμε λίγο και να πούμε ένα πράγμα ακόμα τελευταίο. Υποχρεώνει ο Δήμος μετά από διάφορα φαινόμενα που έχουν γίνει από τέτοιου είδους ενέργειες. Πώς το λένε, όταν πρόκειται τις εταιρείες με διάφορα ατυχήματα. Υποχρεώνει ο Δήμος τη συγκεκριμένη εταιρεία πέρα από τα μέτρα ασφαλείας που πάρει η ίδια να έχει και αστική ευθύνη σε περίπτωση που συμβεί το οτιδήποτε, είτε για υλικές ζημίες που θα προκληθούν στην πλατεία, είτε για σωματικές βλάβες που θα δημιουργηθούν, που θα προκληθούν σε κόσμο που θα την επισκέψει. Αυτές είναι τις ερωτήσεις μου. Ελάτε, κυρία Καλλιεργή, τώρα. Συμπληρώνοντα αυτά που υπόθηκαν από τους συναδέλφους και ως αναπληρωματικό μέλος της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής που συμμετείχα στη συζήτηση αυτή, θα ήθελα να μεταθέσω την άποψη ότι πρόκειται για πλήρη καταστρατήγηση του νόμου, ο οποίος απαιτεί, αν έχουμε παρακόλουση κοινοποίηση του χώρου αυτών των 10 ημερών, θα πρέπει να δημιουργεί δημοπρασία. Εδώ η παραχώρηση κατά την καταστρατήγηση του νόμου έγινε για 40 μέρες, αναφερόμενοι σε δύο διαφορετικές εταιρείες που στην ουσία και κατά ομολογία όλων των παρόντων της Δημοτικής Αρχής πρόκειται για μία εταιρεία και αφρίζοντας τα δύο χρονικά διαστήματα πρόκειται για παραχώρηση χώρου για 40 μέρες. Έγινε λοιπόν χωρίς να τηρηθεί η νόμου διαδικασία, καταπαντώντας τη σχετική διάταξη του νόμου και βέβαια από εκεί και πέρα οι προεκτάσεις αυτής της παρανομίας και κρίσης σας. Ευχαριστώ. Η παραχώρηση των συγκεκριμένων χώρων έχει δύο διαστάσεις. Η μία, την νομική διάσταση, την περιέδωση προηγουμένως, η κυρία Κελίδου. Υπάρχει όμως και η σκοπιμότητα αυτής της παραχώρησης. Η σκοπιμότητα, νομιμότητα και σκοπιμότητα. Για την νομιμότητα τα είπε η κυρία Κελίδου πάρα πολύ καλά. Σε ό,τι αφορά όμως τη σκοπιμότητα, να σας πω τι έγινε στο Δήμο Αλίου. Εγκατέστησε σε κάποιο ζέλο. Σε κάποιο και πλήρωσε ο Δήμος. Με ποιο νούμερο, ξέρετε, να είναι όλα τα παιδάκια που πηγαίνουν εκεί να κάνουν καρουζέλ δωρεάν. Ξέρετε πόσα πλήρωσε. 2.000. 2.000 πλήρωσε. Για 45 μέρες. Και παρέδωσε. Ναι. Και στο συγκεκριμένο χώρο, επειδή έχω ιδία αντίληψη, ο γιος μου περιστασιακά ασχολείται και παίρνει 600 ευρώ για αυτές τις 45 μέρες. Αν έχετε τη διεύθυνση του τηλεφώνου, θα το βάλετε τον χρόνο. Αυτό έγινε. Σας λέω λοιπόν ότι. Και με ευκαιρία θέλω να πω και κάτι άλλο, το οποίο δεν έχει να κάνει, επειδή όμως η διαδικασία του γνωρίζω προηγουμένως. Δεν είναι, θα πω για κάποιο άλλο θέμα. Στην οδό Βενιζέλου και Ποτοπούλη. Κάποιο δέντρο αφέθηκε στην κυριολεξία να πέσει από τις κακές και ειδικές συνθήκες. Όχι ειδικές συνθήκες. Αμπέλεια του διοκόντου. Την αλήθεια θα λέμε. Όχι ειδικές συνθήκες. Που η ιδιοκτήτρια ιδιοκτήτρια κάποιου διαθέσματος όμως. Είναι όμως κύριε οικονόμης, δεν πληρώσει ποτέ αυτό το πράγμα που λέτε τώρα, δεν έχει σχέση με αυτό που ζητά. Το ξέρω, αλλά επειδή δεν το είπα στη διαδικασία του νομιμότητας, εγώ ζήτω που θέλω να κάνω και δεν έχει. Σας το λέω, σας παρακαλώ κυρία. Κυρία, καθίστε στη θέση σας παρακαλώ. Καθίστε στη θέση σας παρακαλώ. Καθίστε στη θέση σας παρακαλώ. Είπα λοιπόν ότι αυτό
παρόλες τις προειδοποιήσεις και τις αιτήσεις της κατοίκου αυτής, τις αιτήσεις. Δεν στον αφάγω, εδώ, εδώ είμαι. Ναι. Δεν τρέπομαι. Κυρία Παπακούση τα λέτε. Η κυρία Παπακούση. Γι' αυτό ήρθαμε, για τους αφαντάκια. Έκανε αιτήσεις στην αρμόδια υπηρεσία στο Δήμο και μίλησε και τηλεφωνικά, τηλεφωνικές οχλήσεις. Παρ' όλα αυτά, το δέντρο, ο πέφτος αυτός, αφέθηκε στην τύχη του και έπεσε με αποτέλεσμα. Μάλλον, κατά καλή τύχη, δεν περνούσε κάποιος από κάτω να το σκοτώσει. Επισημαίνω αυτή την αφράγεια των υπηρεσιών του Δήμου και βεβαίως αυτές οι αιτήσεις έχουν γίνει λόγω του καιρού. Δεν είχα την κατάσταση κάτω από τις ευρωπαϊκές καταγγελίες. Αυτά που είχε η κυρία Κασίμη, επειδή πέρατε μετά το λόγο, προηγούνται δύο άλλοι συνάδελφοι για το δεύτερο φεύγμα. Ναι, πέστε. Θέλω να πω ότι το δεύτερο φεύγμα τελικά έπεσε. Και εγώ ειδοποιήθηκα και αμέσως πήγα τον κύριο Κουκά. Οφείλω να το πω, γιατί δεν είναι κοντά. Ο κύριος Κουκάς αμέσως έτρεξε και το τακτοποίησε. Αυτό έπρεπε να πει. Δεν είχε κατανοήσει αμέσως και δεν είχε παρόλο που μπορεί να συγχωρείτε. Εγώ θα πω αυτό αμέσως και πιστεύω ότι πήγα από μετά και δεν είχε. Ωραία, είστε δίκιο. Άνθρωπο καταγράφεται εδώ. Λοιπόν, η κυρία Γιάννη. Επειδή είχα και εγώ την αγωνία των δικαιολογητικών ασφαλείας, το έψαξα και είδα ότι έχουν έρθει όλα τα δικαιολογητικά ασφαλείας. Από ό,τι θυμάμαι παλιότερα για τα παιχνίδια που μπαίνανε στην πλατεία, πληρώναμε μεγάλα ποσά. Δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά θυμάμαι ότι δίναμε κάποια αρκετά σεβαστά ποσά. Δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά μεγάλα. Τώρα όχι μόνο δεν πληρώνουμε, αλλά μας πληρώνουν. Έστω και με λίγα. Εν τω μεταξύ, και τότε πλήρωναν οι γονείς. Ποτέ δεν ήταν δωρεάν στη δική μας πλατεία. Και μάλιστα ήμασταν όλοι σύμφωνοι, λίγο παλιότερα, όχι πολύ παλιότερα, ότι ό,τι πληρώνεις το σέβεσαι καλύτερα. Άρα πρέπει να υπάρχει ένα αντίτιμο για να υπάρχει σεβασμός και στην υπηρεσία. Κάτι αντίστοιχο είχαμε πει και για το αντίτιμο των Ιωνικών γιορτών. Όσο και αν αλλάζουν τα πράγματα, οι τοποθετήσεις δεν αλλάζουν των ανθρώπων. Και αν το ποσό αυτό που μας έδινε ο επιχειρηματίας ήταν μεγαλύτερο, τότε το αντίτιμο το οποίο θα κρέωνε στους δημότες, το εισιτήριο θα ήταν και αυτό μεγαλύτερο για τους χρήστες. Άρα, ένα μικρότερο ποσό του δίνει τη δυνατότητα να το έχει με τα 2 ευρώ, ενώ πηγαίνοντας όσοι έχουμε μικρά παιδάκια σε άλλους δήμους, είναι από 4 ευρώ και άνω. Εκτός από κάποιους δήμους που όντως το έχουν δωρεάν. Τώρα, το αν είναι 1, 2 ή 3 εταιρείες, εμένα δεν μου λέει κάτι. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι και στην Καλυθέα και στην Λιφάδα έχει ο ίδιος και στον Πειραιά, έχει ο ίδιος τοποθετήσει και ότι είναι λίγες οι εταιρείες που παρέχουν αυτές οι υπηρεσίες, γιατί δεν είναι τόσο κερδοφόρες όσο φαίνεται, γιατί υπάρχουν και οι εταιρικές συνθήκες, δεν είναι όλες οι μέρες εξίσου ή ίδια εκμεταλλεύσιμες. Ευχαριστώ. Κύριος Συνήγος. Τέτοια, δεν είναι γραστούς. Ποια ήταν. Τώρα, το κύριο Ευχαριστώ. Δεν θα ήθελα να πω πολύ. Θα ήθελα όμως έτσι, όταν μιλάμε σε αυτό το συμβούλιο, να λέμε και μεταξύ μας πράγματα τα οποία ισχύουν στην αγορά και πράγματα που μπορούν να εφαλιδευτούν. Κύριε Οικονομού, αριθμός πρωτοκόλλου 23908, 13-12 σύμβαση του Δήμου Αλίμου για το Χριστουγεννιάτικο χωριό 23.436 ευρώ. Ανατρέψτε στη διάρκεια και όχι 2.000. Σε πολλά σημεία. Σε κεντρικό σημείο ψάχνω είναι η σύμβαση. Θα περιγράψει όλα. Σε πολλά σημεία για το συγκεκριμένο σημείο είναι 23.436 ευρώ. Θα σα φέρω να σα πω το κόμμα 9.308 στι 13-12 σύμβαση του Χριστουγεννιάτικο το Δήμου Αλίμου. Αυτή τώρα θα σου φέρω τις αποδείξεις. Εγώ σας είπα τώρα. Λοιπόν, για να μην ακούω την πραγματικότητα. Να πάμε να δούμε λοιπόν την πραγματικότητα. Η πραγματικότητα ποια είναι. Εδώ,
ως Δήμος Νέας Σμύρνης και επειδή φέτος έχω ανατρέξει σε αρκετούς Δήμους να δω τι συμβαίνει, ο Δήμος Αμαντουσίου 66.000 ευρώ στην Γενική του Πλατεία, Παπαδρόμιο και Καρουζέλ. Κλήρωση. Με εισιτήριο 1 ευρώ. Εμείς, το ίδιο παράδειγμα, το κάναμε από το 2010 ως το 2014, που πάμε κατά, με το Παπαδρόμιο, πληρώναμε και είχε ένα εισιτήριο, γιατί πληρώναμε για να έχει χαμηλό αντίτιμο. Και πηγαίναμε και τα σχολεία με ειδικές προσκλήσεις δωρεάν. Σήμερα λοιπόν, η πρακτική που γίνεται σε πολλούς Δήμους είναι να πληρώνει ο Δήμος ένα σοβαρό αντίτιμο. Εμείς εδώ ερχόμαστε και αντιστρέφουμε τους όρους και λέμε το εξής. Δώστε μας λεφτά και βάλτε και χαμηλό εισιτήριο. Αυτό θεωρούμε ότι είναι εκτός πραγματικότητας, είναι κάτι το οποίο ζημιώνει το Δήμο Νέας Σμύρνης έναντι του ανταγωνισμού ή έναντι άλλων Δήμων. Αντίθετα, πιστεύω ότι τελικά και κάτι το οποίο ευχαριστεί την κοινωνία και τα μικρά παιδιά γίνεται στην πόλη μας και τελικά αφήνει και κάποια χρήματα στο Δήμο Νέας Σμύρνης, λίγα, αλλά συμβολικά, ότι δεν παραπονήθηκε ένας χώρος έτσι χωρίς να υπάρχει κάποιο αντίτυπο. Τώρα, είπαμε, λέει στην επιτροπή που έδωσε ότι είναι ίδια εταιρεία. Μα είναι δυνατόν, πιστεύει κανένας, τα ίδια εταιρεία δεν είναι ίδιο συμφερόν που μπορεί να είναι. Πιστεύει κανένας ότι θα ερχόταν κάποιος 10 με 20 ας πούμε Δεκεμβρίου, ένα δεκαήμερο να βάλει κάτι, να φύγει και να έρθει να ξαναστήσει ο επόμενος 20 με 30 να φύγει και να έρθει άλλος να στήσει 31 με 10. Πού μπορεί να γίνει αυτό. Και ποιος θα επέλεγε να πάει λοιπόν το δεκαήμερο, ποιος το δεύτερο και το τρίτο. Ο ρεαλισμός λοιπόν και η πραγματικότητα. Λέει σήμερα ότι εδώ υπάρχουν δύο διαφορετικά αφημί. Δεν εξετάζουμε εμείς αν είναι του ίδιου ή διαφορετικού ιδιοκτήτη. Παρ' όλα αυτά η διαδικασία έχει γίνει όπως έχει γίνει, νομίζω νόμιμα έχει γίνει τα αφημόμενα. Αυτό θα αποδειχθεί, αν κάποιος είναι να προσφύγει εξάρτητο που να προσφύγει στα αποτελεσμένη διοίκηση να προσβάλλει να προσβάλλει σε μιλωτήσεις και όλες τις οδείς. Και τελικά πιστεύω ότι η όλη διαδικασία, η όλη εκδήλωση προς συμφέρον των δημοτών μας είναι και του Δήμου Νέας Σμύρνης. Υπάρχει δεύτερο εκδοχή έξω από τον κύριο Παπαδρόμιο πλέον. Αν δεν είχατε την κύριο Κούπα, μετά θα πάρετε το λόγο σου για δεύτερο λόγο. Κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη, είναι και κάποιος Παυλόπουλος και συγγνώμη θα αναφερθώ προσωπικά, δεν είναι προσωπικού. Αναφέρθηκε στο ότι θα μπορούσαμε να βάλουμε με ποσοστό των κερδών. Δεν μπορεί κανένας Δήμος να το κάνει αυτό, γιατί δεν μπορεί να ελέγξει ούτε τα κοστολόγια σοβαρά. Το λέω, δεν μπορεί να γίνει. Από την άποψή μου, έτσι. Δεν μπορεί. Με το Z, δηλαδή μπορεί να γίνει με το Z, το Z. Το λοιπόν, ο κύριος Κούπας είναι για την τεχνολογία. Ας μην κάνουμε σχόλια ποιος είναι επιχειρηματία και ποιος όχι, για δε Κούπα. Δεν θέλω τίποτα, δύο πράγματα να ρωτήσω. Και με τον κύριο Αναγνωστόπουλο και με τον κύριο Παυλόπουλο συζητήσαμε αναλυτικά στην Οικονομική Επιτροπή. Εδώ να πω το εξής, κύριε Αναγνωστόπουλε, με κατηγορείτε, γιατί προσωπικά σε μένα αντιφέρεται αυτό, ότι άλλα είπατε στην Οικονομική Επιτροπή, αν κατάλαβα καλά, και άλλα μην ζητάσατε. Όχι, δεν καταγράφονται οι αιτιολογίες. Έχω την αίσθηση, ναι, ακριβώς όλη η κουβέντα που κάναμε και η οποία βγήκε για το θέμα αυτό το 20 λεπτά, ασφαλώς δεν μπορούσε να γραφτεί εκεί μέσα. Όπως είναι γεγονός ότι την ουσία αυτών που είπατε και εσείς και ο κύριος Παυλόπουλος την αποδίδει έξω τα γραφόμενα της, στην απόφαση. Έτσι νομίζω. Πολλά και τα άλλα. Τέλος πάντων, με τον κύριο Παυλόπουλο πράγματι συμφωνήσαμε ότι ενδεχομένως το τίμημα που ζητήσαμε να χρειάζεται του χρόνου να αναθεωρηθεί προς τα πάνω. Εξέφρασε πάλι την ίδια άποψη που είπε εδώ, ότι καλό θα ήταν ο Δήμος να έχει ένα ποσοστό εκλογικό. Χαίρομαι που μου πρέπει έτσι, γιατί εγώ 4 χρόνια κύριε Παυλόπουλε εδώ από το 10 έως το 14 επιχειρηματολογούσα ότι ο Δήμος δεν μπορεί να πληρώνει κάτι τέτοιο, να αφήνει τον επιχειρηματία να αναπτύσσει τη δουλειά του και να μπαίνει ένα αντίτιμο ο Δήμος.
και το πολύ σωστά ο συνάδελφος, ο κύριος Ειδικός, με ποιο τρόπο μπορεί να ελέγξει ο Δήμος τα κέρδη του για να πάρει και προσωπικό. Πραγματικά είναι πάρα πολύ δύσκολο και μένει σε άλλες λογικές για τις οποίες εγώ δεν συμφωνώ. Πριν δώσω στον κύριο Παυλόπουλο να πω ότι έχουν πάρει μετά το πέρας της λειτουργίας όλων αυτών των παιχνιδιών, έτσι, υπάρχει τρίτη ταμίνη, υπάρχει ένα ζήτα. Επί του ζήτα λοιπόν αναγράφεται το συνολικό τίμημα. Υπάρχει τζίρος κύριε. Στον τζίρο. Και του τζίρο. Γιατί είπαμε εδώ. Επί του τζίρου. Επί του τζίρου. Επί του τζίρου. Επί του τζίρου. Επί του
κύριε συνάδελφε, καταρχήν να απαντήσω σε ορισμένα ερωτήματα που είπαμε ο κύριος Παπαδόπουλος, αν πληρεί τις προϋποθέσεις όλες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή ασφάλιστα με αστική ευθύνη. Υπάρχει μια μελέτη για όλα τα μηχανήματα τα οποία έχει βάλει, άρα πληρεί 100% τις προδιαγραφές όλων αυτών των οργάνων που υπάρχουν στην Ελλάδα. Το δεύτερο, εμείς... Γιατί ποσό έχεις βάλει. Δεν το ξέρω, είναι στη διάθεση του Δήμου, πάντα μπορείτε να τα δείτε. Το δεύτερο είναι ότι κρατάμε τις 10 μέρες, αλλά γιατί έχουμε βάλει 15 μέρες, γιατί θέλει δύο μέρες να στήσει και δύο μέρες να ξεστήσει. Ας πούμε, δεν γίνεται αυτή τη στιγμή να βάλουμε 10 μέρες. Θα θέλει, τελικά δεν θα είναι 10, θα είναι 8. Τώρα, το αν είναι δύο εταιρείες, εγώ από τη στιγμή που υπάρχει η άλλη αφημή και από τη στιγμή που υπάρχει η άλλη επωνυμία, εγώ θεωρώ ότι είναι δύο εταιρείες. Αν είναι από πίσω, κρίνεται κάποιος ο ίδιος, είναι ο ίδιος, εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν μπορώ να το δω. Τώρα, το τίμημα, πέρσι, το είχαμε 2.000. Και αυτό διατηρήσαμε και φέτος. Πέρσι δεν είχα καταγράψει εγώ ότι υπήρχε κάποια αντίρρηση από τη μεριά του Δημοτικού Συμβουλίου. Εγώ αυτή δεσμεύομαι την επόμενη φορά να το ξαναφέρω και να δω αν πρέπει να είναι περισσότερο το τίμημα. Εγώ δεν έχω καμία αντίρρηση. Συνάδελφοι, υπάρχουν. Υπαρχούν 11. Υποβολή πρόταση του Δήμου Νεαρισμένου στο επιχειρησιακό πρόγραμμα Αττική, πρόσκληση ΕΑΘΑ 10, υπόμετρο μισήμα 3351, με τίτλο Βελτίωση και Αναβάθμιση Κοινωνικών Υποδομών που θα συμβάλλουν στην τοπική ανάπτυξη τη περιοχή Πανέδα του Δήμου τη Νέα Μήνου. Ο κ. Δήμαρχος. Κύριε συνάδελφοι, ξέρετε ότι έχουμε κάνει μια συνεργασία με το επιχειρησιακό πρόγραμμα του Δήμου Αθηναίων. Και αυτή τη στιγμή είναι η ανάπλαση μιας μεγάλης περιοχής που βρίσκεται μεταξύ της Εφέσου, της Αιγαίου και της Καράπητος από το παράδρομο της Σικρού μέχρι την Ελευθερούμενη Ζέφυρα. Και θα σας πω ότι εχθές υπογράφηκε με τον Λεωμολάκο η σύμβαση που σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα θα ξεκινήσουν τα έργα στη συγκεκριμένη περιοχή. Το επιχειρησιακό πρόγραμμα του Δήμου Αθηναίων, το επιχειρησιακό πρόγραμμα Αττική, όπως λέγεται, έχει βγάλει μια άλλη πρόσκληση για αναβάθμιση των κοινωνικών δομών. Εμείς λοιπόν καταθέτουμε, θέλουμε την εξουσιοδότηση του Δημοτικού Συμβουλίου να καταθέσουμε πρόταση εκεί για την αναβάθμιση των κοινωνικών δομών. Τώρα, ποιες θα είναι αυτές, εγώ θα τις στρογγυλέψουμε και θα τις καταγράψουμε και θα τις φέρω εκεί στο Δημοτικό Συμβούλιο να σας πω. Αλλά για να μπορέσουμε, γιατί είναι μέχρι 31/12, και να μπορέσουμε να καταθέσουμε μία πρόταση, θέλω την εξουσιοδότηση του Δημοτικού Συμβουλίου. Είναι για αναβάθμιση των κοινωνικών δομών. Μπορεί να είναι σχετικά με την παιδεία, μπορεί να είναι με τον πολιτισμό, μπορεί να είναι κράτα νέα, μπορεί να είναι για γραφείο ανεργίας και άλλα και άλλα και άλλα πολλά. Παρακολουθείς συνάδελφοι, ο κύριος Κουτελάκης, ο κύριος Παπλόπουλος, άλλος συνάδελφος, όχι, ο κύριος Κουτελάκης μπορεί να είναι. Εγώ θέλω να ρωτήσω πότε εξεδόθηκε η πρόσκληση και δεύτερον γιατί δεν μας τη στέλνετε. Αλλά το πιο βασικό είναι πότε εξεδόθηκε η πρόταση, η πρόσκληση και αν είναι ονοματισμένη για τον Δήμο Νεαρισμένου. Είναι ΕΣΠΑ, είναι πολύ σοβαρή πρόταση, είναι στα πλαίσια της ΟΧΕ, είναι ΕΣΠΑ, με διάμεσο φορέα διαχείρισης στην εταιρεία τουρισμού και ανάπτυξη του Δήμου Αθηναίων, αλλά το σημαντικό για μας και για την σημερινή απόφαση, πέρα των ουσιαστικών θεμάτων που θα τα πούμε, είναι το πότε, γιατί δεν μας τη στέλνετε την πρόσκληση, ούτε καν αναφέρετε πότε βγήκε. Αυτά
θα είναι προφανώς για να μην μπορούμε να την ψάξουμε ότι βρούμε, λέω εγώ, κάνοντας τον κακό. Αλλά υπάρχει και ο τώρα. Πότε εξεντώθη αυτή η πρόσκληση του Εθνικού της Αθήνας. Καταρχήν να πούμε ότι ο μόνος Δήμος που μπορεί να πάρει ή οι μόνοι Δήμοι που μπορούν να πάρουν μέρος είναι ο Δήμος Νέας Μύρνης και ο Δήμος Μοσχάτου Κάβου. Ο άλλο. Εντάξει. Άλλο, δεν εμεί δηλαδή μπορούμε να υποβάλουμε πρόταση. Δεν μπορεί να υποβάλει το Βάλιρο, δεν μπορεί να υποβάλει τα Λίδα. Είναι οι τρεις Δήμοι στην Όχη. Πότε έχει δοθεί, πότε έχει ξεκινήσει η πρόταση, εγώ αυτή τη στιγμή δεν το ξέρω, αλλά μπορεί να το πάρει. Δεν νομίζω. Πότε έχει έρθει σε μάτια. Πότε εξεδόθη πρόταση. Δεν είναι ημερομηνία όμως. Στο πλαίσιο της πρόσκλησης και τα λοιπά, έστω και τα λοιπά, είναι καλή ανάπτυξη. Δεν λέει ημερομηνία, αλλά οκ. Αλλά τι θα αλλάξει στην τοποθέτηση. Γιατί δεν το εγώ επειδή μίλησα σήμερα με τον επικεφαλή τη Ισόρια την ημέρα, μίλησα και του είπα ότι είναι η τριανταρχία των δεκάτων που λέει επειδή δεν έχουν υποβάλει πολλές προτάσεις, σίγουρα θα πάρει παράταση. Αλλά εντό εισαγωγικών είναι αυτό, έτσι. Εμείς όμως θα είμαστε έτοιμοι με αυτή την τριανταρχία των δεκάτων. Εμείς καταρχάς είμαστε θετικοί. Θα την ψηφίσουμε. Μόνο μια τοποθέτηση επ' αυτού. Θεωρούμε ότι. Εγώ δεν ήθελα να κάνω ερώτημα. Δεν είναι απαντήσει όμως από αυτό. Εμείς θεωρούμε ότι. Δεν ξέρω, θεωρούμε την προτεραιοποίησή σας. Το είχαμε και έρθει αυτό το θέμα και στην Οικονομική Επιτροπή. Ότι η προτεραιοποίηση δεν περιλαμβάνει την Άνω Νέα Σμύρνη, η οποία είναι κατά κανόνα πιο υποβαθμισμένη και εμείς συνεπείς με το πρόγραμμά μας θα σας λέγαμε. Θα προτιμούσαμε να μην πάτε εκεί. Φυσικά και θα πάμε την Νόκια, δεν το συζητώ, το ίδιο θα κάναμε κι εμείς. Θα πληρώναμε τις υποδομές τόσο αναφορικά με την παιδεία όσο και με τις κοινωνικές υπηρεσίες, ασυζητητή. Αλλά θεωρούμε ότι ξεκινήσαμε από ένα κομμάτι το οποίο δεν είχε και τόσο μεγάλη ανάγκη. Ενώ η Άνω Νέας Μύρνης είχε πολύ μεγαλύτερη για να κάνετε και στην Όχη, θεωρώ ότι ήταν και η Δάφνη και ο Αριστονίδης θεωρώ. Θα μπορούσε να είναι και να πηγαίνετε από εκεί. Δεν ξέρω αν ήσασταν υποχρεωμένοι μόνο επειδή είναι ο Δήμος Αθηναίων να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία, αλλά και πάλι ο φάρος, ακόμα και αν δεν είναι στην Όχε, επειδή πιθανότητα να σας το λέει αυτό τώρα ο κύριος Κρυκρής, ακόμα και αν δεν είναι στην Όχε, ο Άγιος Δημήτριος, ακόμα και αν δεν είναι στην Όχε ο Άγιος Δημήτριος και, ναι, και η Δάφνη, ακόμα και αν δεν είναι, ο φάρος από την κάθε πλευρά είναι όλοι η πλευρά Δήμος Αθηναίων. Άρα λοιπόν θα μπορούσε να ξεκινήσει από εκεί, αφού πιάνει ένα κομμάτι και να το κάνει. Αυτό ευχαριστώ. Το συγχρήσουμε πάντως. Ωραία. Οι τοποθετήσεις τώρα, γιατί μάλλον τοποθέτηση κάνει την επαφή με τοποθέτηση. Κατακράτησε το τοποθέτηση. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Τοποθετήσει η κυρία Γιακοβάκη. Κύριε Πρόεδρε, αυτό το κείμενο όποιος και έχει διαβάσει, δεν θα καταλάβει τίποτα. Έχει 6 παραγράφων και επαναλαμβάνει σε κάθε παράγραφο τη λέξη «βελτίωση των κοινωνικών υποδομών», «ξανά βελτίωση» γενικώς βελτίωση. Για να φτάσουμε σε μία παράγραφο, την προτελευταία, που είναι και η ουσία. Τι λέει δηλαδή, για να καταλάβουμε όλοι, και για να μιλάμε. Στη δράση θα ενσωματωθεί ο καθολικός σχεδιασμός, η προώθηση και ανάπτυξη προσβάσιμων υποστηρικτικών υποδομών, τεχνολογιών, εξοπλισμών και υπηρεσιών με στόχο τιμάση των υφιστάμενων εμπορίων σε άτομα με αναπηρία.
Όλα τα υπόλοιπα είναι για να μην καταλάβεις ποιο είναι η ουσία. Αλλά αυτό δεν είναι συντακτική ασυνταξία. Αυτό, εγώ επιτρέψτε μου, γιατί το συνήθει ο Δήμαρχος. Δηλαδή, αν το έπαιρνε πρώτη φορά στο χέρι ο Δήμαρχος και μας το έλεγε, θα έλεγα Δήμαρχο, τι κάτι έχεις. Κάτι με τη λειτουργία σου. Δεν πάει καλά αυτή η ιστορία. Και πρέπει όλοι να μάθουμε να μιλάμε και να γράφουμε την ελληνική γλώσσα με σύνταξη και σαφή. Για να καταλήξουμε πού. Γιατί όταν το καταλάβουμε, πρέπει να έχουμε μία άποψη. Κύριε Δήμαρχε, αυτές οι αρρωστολογίες δεν τιμούν το δημοσίευμα. Συγκεκριμένο σχέδιο ή τι έχετε στο μυαλό σας επιτέλους για αυτή το στόχο αυτής της δράσης. Έχετε. Πέστε το. Γράψτε το. Τι μόνο φέρετε εδώ 15 παραγράφους. Περτίωση και ξανά περτίωση. Δηλαδή με τα νεύρα μας παίζει. Είναι τη νοημοσύνη μας. Είμαστε νοήμονες άνθρωποι. Δεν τελειώσαμε το δημοτικό και παραπάνω πήγαμε. Δεν το πέρασε κανένας αυτό το κείμενο να το δει. Τι λέει. Άρες μάρες κουκουνάρες λέει. Λοιπόν, εγώ σταματώ γιατί άμα δεν καταλαβαίνεις, είναι σκόπιμο να ζητάς να καταλάβεις για να μπορείς να τοποθετηθείς και να βοηθήσεις και τον άλλον που περιμένει εδώ 40 τόσοι άνθρωποι. Θέλουμε να πούμε τη γνώμη μας. Αμφιβάλλω αν 5 άνθρωποι ξέρουν αυτό που λέει μέσα εδώ. Ευχαριστώ. Το πρόγραμμα για να συνεννοηθούμε μεταξύ μας είναι ένα πρόγραμμα ΕΣΠΑ. Δηλαδή, ο Δήμαρχος ζητάει την έγκρισή μας για να κατέβει ο Δήμος σε ένα πρόγραμμα ΕΣΠΑ, που αυτά το ΕΣΠΑ είναι μέσα, αυτό το συγκεκριμένο είναι μέσα στο κέρυπος της όχι. Δηλαδή της συνεργασίας, της ολοκληρωμένης χωρικής ενότητας των Δήμων Αθήνας, Μοσχάτου, Κάμπου και Νέα Σπύρου. Ζητάτε λοιπόν σήμερα την έγκρισή μας για να κατέβετε σε μία πρόσκληση ενός προγράμματος ΕΣΠΑ που είναι ονοματισμένη, άρα μας αφορά, είναι για μας, είναι για τους Δήμους και αφορά τα κοινωνικά. Βάζω μία τελεία για να πω για μια ακόμα φορά, για πολλωστή κατασυρωή φορά, κύριε Δήμαρχε, σε ό,τι αφορά τα προγράμματα ΕΣΠΑ, χρησιμοποιείτε το Δημοτικό Συμβούλιο, το λέω εγώ, δεν το λέτε εσείς, εγώ έτσι το αισθάνομαι, ως πατσαμπούδα. Δηλαδή, έρχεστε και λέτε, βγήκε μια πρόσκληση τάδε, δώστε μου την εξουσιοδότηση να κατέβω. Γιατί να σας τη δώσω. Πολύ σωστά, μην τη δώσετε. Οφείλετε να έρθετε και να πείτε στο Δημοτικό Συμβούλιο που δεν το έχετε κάνει ποτέ και για καμία πρόσκληση. Θέλω να κατέβω σε αυτή την πρόσκληση, θα υποβάλω αυτό το έργο, έχει αυτό το προϋπολογισμό και σας ζητώ την έγκρισή σας για να το υποβάλω. Εσείς τι ζητάτε, λευκή επιτάγη λέτε, α, θα δω τι θα κατεβάσω. Δεν το λέω για εσάς, το λέω για σε εσάς το προσωποποιώ, το λέω για τις υπηρεσίες. Θα δω τι θα κατεβάσω, ό,τι μου έρθει στο μυαλό, ό,τι σχεδιάσουν οι υπάλληλοι, ό,τι σχεδιάσουν οι ειδικοί σύμβουλοι. Εσάς δεν θα σας το πω, αλλά δεν προλαβαίνω κιόλας, γι' αυτό το λέω έτσι γενικά, γιατί είναι στις 31 του μήνα. Δεν ρώτησα τυχαία. Η πρόσκληση βγήκε την άνοιξη. Η πρόσκληση αυτή δημοσιεύτηκε στην άνοιξη. Κύριε Γιατζίδη, λυπάμαι. Και δεν το λέω επιθετικά σε εσάς. Και θα καταλάβετε τι εννοώ. Αυτή είναι μια πρόσκληση κατά τεκμήριο που αφορά τον Αντιδήμαρχο Καθαρότητας. Ξέρω ότι δεν τη χειρίζεστε καθόλου. Ξέρω ότι δεν τη χειρίζεστε καθόλου. Αυτό επισημαίνω. Ότι ο Αντιδήμαρχος Κοινωνικής Πολιτικής, αυτός ο οποίος θα έπρεπε να σχεδιάσει την πρόσκληση, είναι έξω από το παιχνίδι. Γιατί αν ήταν στο παιχνίδι θα είχε την υπογραφή του Αντιδήμαρχου. Και είμαι απολύτως βέβαιος ότι αν ήταν στο παιχνίδι ο αρμόδιος αντιδήμαρχος, είτε λέγεται Γιατζίδης, είτε λέγεται Δελιγιάννη, είτε λέγεται Γιακουβάκη, ως αρμόδιος αντιδήμαρχος κοινωνικής πολιτικής
και όχι ως διαχειριστής των συμβούλων που έχει ο Δήμος γύρω του ή ο Δήμαρχος ή ο Γενικός Γραμματέας, θα έρχονταν με συγκεκριμένη πρόταση. Απευθύνει απέναντι στον εαυτό του και στο σώμα. Και θα έλεγε εγώ κατεβαίνω σε αυτή την πρόσκληση γιατί θα κάνω α, β, γ, δ, γ στην ενίσχυση των νομών της κοινωνικής πολιτικής του Δήμου με αυτούς τους προϋπολογισμούς. Και θα ερχόταν να έλεγε εδώ, αυτά θα κατεβάσω, παιδιά. Συμφωνείτε, διαφωνείτε, έχετε να με συμβουλέψετε κάτι, αυτή είναι η λειτουργία. Να βγάλω κάτι, να βάλω κάτι άλλο, συνήθως εκδίδεται βέβαια η εισήγηση, είτε κατά πλειοψηφία, είτε και βεβαίως δεν θα είχατε καμία αντίρρηση στο να υποβληθεί ακόμα και αν αυτό είναι μεθόδευση. Αυτό είναι η απόλυτη μεθόδευση. Είναι μεθόδευση επισκοπών, όχι. Τότε γιατί είναι μεθόδευση, είναι η μεθόδευση της αδράνειας. Έχω πρόσκληση την άνοιξη, πρέπει να είμαι έτοιμος με συγκεκριμένες προτάσεις 31 Δεκεμβρίου και έρχομαι στις 18 Δεκεμβρίου από την άνοιξη, θα πω δεν έχω προτάσεις. Το τελευταίο 12ήμερο, μεταξύ των οποίων θα τις διαμορφώσω τις προτάσεις, ούτως ώστε να συγκροτήσω πρόταση, να γράψω τεχνικό δελτίο που πρέπει να είναι αναλυτικό, για να υποβάλω στο πρόγραμμα. Το αν θα πάρει παράταση στο πρόγραμμα, το εύχομαι, θα μας δώσει τον χρόνο να προετοιμαστούμε ακόμα καλύτερα ως διοίκηση. Και εγώ το εύχομαι να πάρει παράταση. Εγώ συζητώ τι ζητάτε από εμάς τώρα. Αυτός που έγραψε την εισήγηση, που δεν είναι ο Δήμαρχος, αλλά ο Δήμαρχος την υπογράφηση. Και συνήθως οφείλουμε να διαβάζουμε αυτό που υπογράφουν, είναι μπουρδολόγος. Στον χώρο, και το λέω και προσωπικά και δεν το ανακαλώ. Αυτός ο οποίος έγραψε αυτή την εισήγηση για να κατέβει ένα σοβαρός Δήμος όπως ο Δήμος Δεραστούν σε πρόσκληση ΕΣΠΑ είναι μέγας μπουρδολόγος ή άσχετος. Ή αν, και να ανακαλέσω τα υπόλοιπα γιατί δεν θα ισχύουν, θέλει να μας δουλέψει. Ή νομίζω ότι έχει να κάνει με άσχετους. Ή το ένα είναι λοιπόν μπουρδολόγος ή νομίζω ότι έχει να κάνει με άσχετους. Εγώ προτιμώ να ισχύει το δεύτερο. Να έχει να κάνει με άσχετους, να νομίζω ότι είμαστε άσχετοι. Δεν είμαστε όμως άσχετοι. Λοιπόν, και εγώ, αν ρητορικά και δεν θέλω να φέρω, θα έλεγα χίλια αντιδήμαρχη κοινωνικής πολιτικής, πολύ ωραία, ο Δήμαρχος μας τα πει γιατί είναι ο Δήμαρχος. Με τι κοινωνικά προγράμματα θα κατέβουμε στην πρόσκληση, πόσα εκατομμύρια είναι η πρόσκληση, μας το γράφετε πουθενά. Η πρόσκληση είναι 1 εκατομμύριο, 2 εκατομμύρια, 5 εκατομμύρια, 7 εκατομμύρια, πόσα λεφτά θα διακινηθούν από αυτή την πρόσκληση, τόσα, υπάρχει πουθενά. Πόσα λεφτά αναλογούν στο Δήμο Νέας Σμύρνης, με τι πρόταση θα κατέβει ο Δήμος Νέας Σμύρνης και επίτηδες βάζω στο παιχνίδι τον νότι. Για να δείξω, όχι για να εκθέσω τον νότι, για να δείξω το πώς γίνονται τα πράγματα στο Δήμο Νέας Σμύρνης. Το πώς αποκλείονται αρμή ουσιαστική του Δήμου, δηλαδή αντιδήμαρχοι, υπεύθυνοι πολιτικών, είναι έξω από αυτό το παιχνίδι. Αυτό το παιχνίδι αφορά άλλους. Δεν το ξέρετε κύριε Γιατζή. Αφορά το βήμα από το Γενικό Γραμματέα και τους συμβούλους που έχουν μαζέψει τώρα. Μάλιστα. Καλώς αφορά τους συμβούλους. Με σοβαρές εισηγήσεις θα βγάλω το καπέλο. Μάλιστα. Αυτή είναι η εισήγηση συμβούλου που θέλει να κατεβάσει το Δήμο με σοβαρό τρόπο. Τελειώνω λέγοντας. Εμείς ψηφίσαμε την όχι. Δεν το εκτιμάτε. Δεν το εκτιμάτε. Το έχετε για πατσαμούρα. Και τι έγινε που την ψηφίσατε. Δεν μας φέρνετε την πρότασή σας. Δεν έχετε πρόταση. Κύριοι συνάδελφοι, τελειώνοντας. Δεν θα ψηφίσουμε. Ποιο. Την αοριστία της πρότασης. Δεν θα ψηφίσουμε γιατί δεν μας λέτε με πόσα εκατομμύρια θα είναι η πρόσκληση και με πόσα λεφτά θα κατέβουμε στη διεκδίκηση αυτών των προβλημάτων και δεν είστε από την άνοιξη μέχρι τις 18 Δεκέμβρη έτοιμοι να μας παρουσιάσετε κάτι συγκεκριμένο. Σε ποιο πράγμα συγκεκριμένο, σε ένα έργο τύπου πλαστήρα, όχι. Στον πυρήνα των πολιτικών σας από ό,τι λέτε. Πού, στην κοινωνική πολιτική, αυτός είναι ο πυρήνας. Και για εμάς, αλλά και εσείς το ισχυρίζετε ότι είναι για εσάς. Όχι λοιπόν κύριε, ποιος είναι γραμματέας, να πρέπει να γραφτεί στα πρακτικά. Όχι, διότι δεν είναι σαφής το έργο με το οποίο θα κατέβουμε και ο σαφές. Το έργο με το οποίο θα κατέβουμε, η περιγραφή του έργου, το τεχνικό δελτίο και ο προϋπολογισμός με τον οποίο θα κατέβει ο Δήμος Δεραστήριος να διεκδικήσει από αυτή την πρόσκληση λεφτά για τους δημοσίους. Ευχαριστώ. Ο κ. Σεστάκης έχει το λόγο.
προσεγγίζουμε τους πάρκους. Λοκ. Κύριε Κουτσάκη, αυτό που με στεναχωρεί είναι ότι στην ουσία ξέρετε πολύ καλά ότι όταν υπάρχει μια απόσπιση, το πρώτο πράγμα που παίρνει από την αυτοδιοδομικό συμβούλιο είναι η απόσπιση συνεργής. Όχι όλα τα υπόλοιπα τα οποία λέτε και το με στεναχωρεί γιατί είστε άνθρωπος ο οποίος πραγματικά στο τελευταίο 15-20 χρόνια έχετε τεχνογνωσία σε αυτό το κομμάτι. Άρα αυτά που λέτε κάποιο βάση, κάποιο βαθμό σας αδικού. Επίσης, επειδή λέτε για κάποια αποκείμενα τα οποία είναι μέσα, ξέρετε πολύ καλά ότι όταν γίνεται μια πρόσκληση, αυτό το οποίο αναφέρεται πάντοτε στο εισηγητικό για να πάρει αφόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο, στην ουσία είναι το τζάκτο, το κοινοτικό το οποίο λέμε, το οποίο φαίνεται μέσα στην απόφαση. Άρα λοιπόν, αυτό που λέτε εσείς είναι ότι η κοινότητα η οποία δίνει τα λεφτά στην Ελλάδα είναι όλοι που το λένε. Λοιπόν, αν το φανταστείτε και όταν βλεπόμαστε εμείς, αν δεν θέλετε να το και φυσικά δεν το έχω γράψει εγώ αυτό, το έχει γράψει η κυρία Στρατίου, η οποία εξειδικεύεται τα τελευταία 22 χρόνια στο να γράφει τεχνικές προθέσεις και τεχνικά τελεία. Άρα είναι σωστό να μην υποβαθμίζουμε έτσι ανθρώπους οι οποίοι έχουν τα γνωσία του απόρριτα. Και καλό είναι να ξέρουμε μέχρι πού μπορούμε να σχολιάζουν τα αρχικά μα δουλειά στου επαγγελματίε. Είναι άλλο η πολιτική άποψη και άλλο να υποβαθμίζουμε και να εκμεταλλιούμε επαγγελματίε. Όσον αφορά το έργο. Το έργο δεν το ορίζουμε εμείς. Πρέπει να καταλαβαίνουμε ότι το ορίζει η Αθήνα. Η Αθήνα λοιπόν βγάζει αποφασίσει το πώ θα βγάλει τι προσκλήσει και στην ουσία είναι σε κάποιο τρόπο ότι την άνοιξη έγινε η συζήτηση για να βγει η κοινωνική διάθεση, όχι τα έργα, γιατί οι όχι, οι ολοκληρωμένε σχολικέ απαιτήσει περιλαμβάνουν και την κοινωνική διάθεση. Αυτό λοιπόν που συζητάμε σήμερα που ορίμασε μετά από 1,5 χρόνο συζήτηση είναι στην ουσία ότι θα πρέπει οπωσδήποτε να γίνει και μια εκδομή σε κάποια έργα. Άρα λοιπόν δεν παίζει ρόλο η πρόσκληση, γιατί η πρόσκληση απευθύνεται μόνο η Αθήνα βασικά στον Δήμο Νέα Μήνυα και στον Δήμο Γάμου Μοσχάκου και μάλιστα επειδή λέτε και το ποσοστό όπως έχουμε υπό διαπραγμάτευση. Και η συζήτηση γιατί δυστυχώς η Αθήνα θα το δώσει στην Δήμο. Δεν το πάρουμε εμείς, ούτε είναι ξεκάθαρο όπως καταλαβαίνετε πολύ καλά αυτοί ακριβώς λένε ή όχι. Λοιπόν, το ποσό το οποίο είναι υπό διαπράγμαση είναι γύρω στις 50.000. Και μάλιστα αυτό που συζητιέται είναι να αποφασιστεί ποια κοινωνική δομή και σε τι επίπεδο θα αποφασίσει ο Δήμος να κάνει στη συνοριακή περιοχή αναγκαστικά, κύριε Παπλόπουλο, γιατί είναι δέσμευση τη σύμβαση που έχουμε κάνει εμείς με την ΟΧΕ ότι οτιδήποτε επενδυθεί σαν ποσό για ανάπλαση ή δομή θα πρέπει να γίνει στη συνοριακή ζώνη. Άρα δεν διαφωνώ ότι αυτό. Το χειρότερο από όλα είναι ότι ακόμα και να θέλουμε να κάνουμε εμείς κάτι, πρέπει να συνοριακούμε με την Αθήνα τι είναι αυτό που θα κάνουμε, γιατί θα πρέπει πολλαπλασιαστικά να παράγει όφελος και για την μία περιοχή που συνορεύει και για την άλλη, όπως είναι η ΟΧΕ. Πάμε λοιπόν παρακάτω. Αυτή λοιπόν τη στιγμή η Αθήνα, η πρόσκληση τελικά την αποφάσισε να την κάνει 31/10/19. Μετά από συζήτηση, όπως σας είπα, πάρα πολλά χρόνια. Το 31/10/2019 είναι για να ξεκαθαρίσουμε τι είναι αυτό. Το τι είναι αυτό λοιπόν αναφέρεται στα δεύτερα δύο παραγράφου που αποδόμησε αρχικά η κυρία Κουβάκη και μετά το αποτελέσετε εσείς. Από εδώ και πέρα λοιπόν εμείς θα προτείνουμε στην Εθνική Αρχή ότι από εδώ και πέρα θα πάρουμε την άδεια από τον κύριο Κουτελάκη και την κυρία Κουβάκη σε ποια γραφή γλώσσα και πώς πρέπει να κατανοητά, γιατί συνολίζεται καλύτερα. Όχι, ό,τι θέλετε, δεν έχω κανένα πρόβλημα εγώ. Επίσης, να ξεκαθαρίσουμε τη συζήτηση αυτή τη στιγμή. Παρακαλώ, παρακαλώ, κύριε Αποστολή, δεν σα απασχολήσω. Λοιπόν, επίσης, λοιπόν, η συζήτηση αυτή τη στιγμή είναι ότι ή θα γίνει μια επένδυση σε κάποια δομή κοινωνική, συζητάμε αν θα πρέπει να γίνει ένα έργο το οποίο αφορά ένα παρατηρητήριο ενεργού γέρανση, μπορεί να γίνει ένα γραφείο απασχόληση. Η συζήτηση έχει ξεκινήσει με την κοινωνική υπηρεσία. Δεν έχει να κάνει με τον κύριο Ιατζίδη και καταλαβαίνουμε πολύ καλά τι είναι αυτό που προσπαθείτε να πείτε στον κύριο Ιατζίδη, ανακατεύοντας τον κύριο Ιατζίδη και τον κύριο Χρυκρή. Έτσι. Αυτό δεν περπατάει και το καταλαβαίνει. Το ανακάτωμα τι πρέπει να ανακατεύσει. Δεν είπατε τον αντίδημαρχο Καθαριώτα. Δεν είπατε τον αντίδημαρχο Καθαριώτα. Είναι καταρχάς επιταμένο. Έτσι. Λοιπόν, κανένα πρόβλημα. Δεν πειράζει. Άρα λοιπόν, η συζήτηση έχει ήδη ξεκινήσει. Εμείς έχουμε ήδη ζητήσει ότι επειδή ακριβώς και η Αθήνα δεν γίνει όρημη, επειδή ακριβώς και η Αθήνα δεν γίνει όρημη, γι' αυτό είναι αυτή η πρόταση, όσο αφορά την Αθήνα, γι' αυτό ακριβώς και η Αθήνα είναι αυτή τη συζήτηση με την κοινωνική μας υπηρεσία, για να καταλήξουμε ποια είναι η δομή στην οποία θα επενδύσουμε, ώστε ακριβώς αυτό το λόγο να διαπραγματευτούμε τα λεφτά τα οποία θα πάρουμε από την Ελλάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω κάποια λίγο παραπάνω στοιχεία να δώσω όσο αφορά την κοινωνική υπηρεσία. Όσο αφορά το κοινωνικό δεσίο το οποίο θα καταρτιστεί από πλευρά τη κοινωνική υπηρεσία και συνεργάτε. Στην κοινωνική υπηρεσία έχουμε σκεφτεί να προσπαθήσουμε να εντάξουμε μια επέκταση στι κοινωνικέ δομέ, μια αναβάθμιση των δημοτικών ιατριών και ένα
πρόγραμμα τηλεπρόνοια, σα λέω επικεφαλή, δεν σα λέω. Δεν το έχω φτιάξει εγώ. Σα λέω όταν θα γίνει το τεχνικό δελτίο, όπω θα προσπαθήσουμε να τα βάλουμε μέσα. Γιατί δεν το κατάρτιμο. Αυτό ήταν ένα προκαταρκτικό στάδιο που είχε σε εσά. Δεν το πάρει αυτό το τεχνικό δελτίο θα προσπαθήσουμε να το συμπεριλάβουμε σε συνεργασία με κανένα τη περιουσία του Δήμου. Παραμένει λίγο πρόβλημα το ότι το Δημοτικό Συμβούλιο εξακολουθεί μια συγκεκριμένη εικόνα συνολικά για την ΟΧΕ, στην οποία είμαστε ισότιμοι σε μέρος. Δεν είμαστε υπό το Δήμο Αθηναίων. Προφανώς το Δήμο Αθηναίων για τη μερίδα που λέω το σχέδιο, αλλά είμαστε ισότιμοι σε μέρος όσον αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση που συζητάμε κτλ. Όπως επίσης και η ΕΑΤΑ που διαχειρίζεται, μπορεί να είναι στην κρατική, μπορεί να είναι εταιρεία του Δήμου Αθηναίων, όμως έχει ευθύνη ενδιάμεση πολλή αντιχείριση. Δεν ορίζει ο Δήμο Αθηναίων. Έχει μια ευθύνη αυτόνομα και θα χειριστεί ισότιμα όλους τους παίκτες. Αυτό αφήνω στην άκρη. Προφανώς υπάρχουν συνεννοήσεις. Προφανώς υπάρχουν συνεννοήσεις πολιτικές. Προφανώς και καλώς και σχέδια κλπ. Αλλά σε αυτό το έργο τη ΟΧΕ, το οποίο συμμετέχουμε ο Δήμος μας με ένα μικρό κομμάτι συνεισφοράς, δεν έχουμε εξακολουθούμε να έχουμε μια συγκεκριμένη εικόνα σαν Δημοτικό Συμβούλιο. Ενώ προφανώς υπάρχουν ιδέες, σκέψεις, πράγματα που λυμάζουμε κτλ. Είναι πρόβλημα. Και μην φαίνεται σαν επιχείρημα ότι είμαστε σε ένα προκαταρκτικό στάδιο. Γιατί δεν πρόκειται να έρθει το επόμενο στάδιο του Δημοτικού Συμβουλίου για να το πούμε αυτό. Γιατί αν μου λέγατε ότι παιδιά τώρα δώστε ένα ok αρχικό για να σας φέρουμε μετά από ένα μήνα μια ολοκληρωμένη πρόταση, θα σας έλεγα ναι, βεβαίως, ok. Αλλά αυτό δεν επιφαίνεται. Διότι μετά από ένα μήνα θα πείτε ότι η ολοκληρωμένη πρόταση μπορεί να περάσει από την Οικονομική Επιτροπή, από τον Δήμο. Κανένα πρόβλημα. Άρα πρέπει ότι εδώ είναι και τώρα είναι ο χώρος που θα πρέπει να συζητούνται όλα αυτά. Έστω και έτσι. Το δεύτερο κομμάτι που εγώ είναι λίγο ερώτηση, λίγο τοποθέτηση από αυτά που είπατε κύριε Πιστάκη, ίσως όμως αν το διευκρινίσετε μπορεί να γράφω. Επειδή το ποσό που συζητάμε είναι έτσι κυρίως πολύ μικρό, οι 50.000 που λέτε, καταλαβαίνω. Για μια ώρα στο μήνα να πούμε. Ναι, εντάξει. Τάξη μεγέθους. Οι σκέψεις που αναφέρατε, καταλαβαίνω σωστά ότι αφορούν τη δημιουργία κάποιας καινούργιας δομής που δεν υφίσταται σήμερα, την οποία θα έλεγα ότι αν είναι να δημιουργήσουμε μια καινούργια δομή, την οποία δεν έχουμε κατά την διαπρόσταση, θα τη χωροθετήσουμε εκεί για να πάρει 50.000 ως εναρτήριο χρηματοδότηση, να το πω έτσι, αλλά μετά θα πρέπει να χρηματοδοτούμε. Ώστε να είναι πιο λογικό και πιο κοντά στη λογική της ΟΧΕ, έτσι όπως έχουν γίνει οι ΟΧΕ, που στην πραγματικότητα δεν έχουν μια κόκκινη γραμμή υπαρκτή, αλλά και μόνο άθροισμα έχουν, να είναι κάποια κοινωνική δράση, το ποσό είναι μικρό, κάποια κοινωνική δράση ενίσχυσης του κοινωνικού έσοδου της περιοχής εκεί και των νόμων περιοχών, παρά να είναι η ενίσχυση μιας καινούργιας δομής. Επίσης δεν κατάλαβα καλά το σκέψεις, αλλά εγώ θα έλεγα ότι αν είναι να πάμε σε κάτι, να πάμε προς τα εκεί, παρά στο να δημιουργήσουμε ένα παρατηρητήριο, ξέρω εγώ όπως το είπατε, εκτός να το έχουμε σκεφτεί έτσι κι αλλιώς, δεν το ξέρω, αλλά από το να το δημιουργήσουμε, να το χρηματοδοτήσουμε για ένα χρόνο και μετά να συζητάμε αν κάνει κάτι, πώς είναι καλύτερα να το έχουμε αυτά τις 50.000 για να κάνουμε κάποιες δράσεις στο πεδίο σε ό,τι αφορά τους ηλικιωμένους, που αναφέρατε και που είναι όντως ένα αντικείμενο της περιοχής εκείνης που έχει και προσπιθυντά και τέτοια. Παράλληλα θα φτιάξουμε μια δομή που κάθε δομή έχει τον χαρισμό στη γραφειοκρατία της, στο φως τους και στο ανελαστικό. Ευχαριστώ. Μια μάτση κύριε Χριστάκη, μια απαντήσεις στο κύριο Πάπου για να πάμε στις τελευταίες. Το μεγάλο μας πρόβλημα με τις ΟΧΕ είναι ότι δυστυχώς έχει αρκετούς εταίρους οι οποίοι πρέπει να διαπραγματευτούν. Εμείς έχουμε μια παραπάνω ιδιαιτερότητα. Ότι επειδή ακριβώς έχει να κάνει με τη συνολική περιοχή, ό,τι κλίματα πέσουν στη συνολική περιοχή πρέπει να παράγουν αποτέλεσμα και για εμάς και για την άλλη πλευρά. Οπότε λοιπόν, αυτό που ρωτάτε είναι ακριβώς και ένα ερώτημα που έχουμε και εμείς. Δηλαδή, ότι ένα καπί που είναι στη συνολική ζώνη των δύο πόλεων είναι αυτό το οποίο θα το κάνουμε, ας πούμε, διαδικτυακό και ψηφιακό. Λέω ένα παράδειγμα, δεν έχουμε απάντηση από εμάς αυτό,
ή θα πρέπει να κάνουμε μια δομή την οποία θα την, συντηρήσουμε για όλη τη δουλειά και τη ΣΟΚΕ, η οποία όμως δεν έχει προστασιακό αποτέλεσμα για την πλευρά της Νέας Δημήτρης, αλλά θα έχει για την πλευρά της Αθήνας. Επίσης, εάν το κάνουμε αυτό, το λογισμικό π.χ. θα το δώσει η ανώνυμη εταιρεία που ασχολείται με τη μηχανογράφηση της Αθήνας, αυτό είναι το κακό. Επίσης, το θέμα είναι ότι το καταλαβαίνετε τι θέλει η ΣΟΚΕ, δεν είναι απλά κάτι που είναι κοινά από το τόπο πολλούς, είναι ότι επειδή αυτός που ορίζει όντως είναι ο φορέας διαχείρισης της Αθήνας, είναι μια διαρκή διαπραγμάτευση και αγωνία. Εν τω μεταξύ, το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι ενώ η Αθήνα έχει τα δικά της αναγκαστικά και τις δικές της ταχύτητες, πολύ μεγαλύτερες και χειρότερες από τα δικά μας, η Αθήνα βίωσε και κάτι άλλο. Βίωσε αλλαγή ηγεσίας. Στο πρόβλημα λοιπόν της αλλαγής ηγεσίας που βίωσε, πρακτικά σχεδόν όλα τα πράγματα για 9 μήνες πάουσα. Και ακόμα τώρα η νέα δημοτική αρχή δεν έχει ακόμα ξεκαθαρίσει ποια θα είναι η γραμμή κυβέρνησης για να μπορέσουμε κι εμείς ανάλογα να συνταχθούμε. Και γι' αυτό ακριβώς η συζήτηση που υπάρχει αυτή τη στιγμή είναι ότι μέχρι τέλος του έτους να έχουμε ξεκαθαρίσει πάνω από το ποια είναι η προσέγγιση μας με εναλλακτικές λύσεις και στην ουσία μπορεί η πρότασή μας να κατατεθεί και μέσα στον Ιανουάριο, γιατί η Αθήνα ακόμα δεν έχει ξεκινήσει κάποια συζήτηση ή είναι αυτοκτήρια στην περιοχή αυτή. Σαν απάντηση αυτά είναι προσμένως εδώ το βέβαια. Περνάμε σε δευτερολογίες ο κ. Κουγελάκης και λόγω. Ακούστε τώρα, κύριε συνάδελφε, τι βγάλαμε. Θα μπορούσαμε να πούμε σιωπηρά, ναι, όχι. Βγάλαμε με το τσιγκέρι. Από τις προτάσεις του κύριου Γιατζίδη, θα κάνουμε ένα παρατηρητήριο για αυτό, θα κάνουμε κάτι, θα κάνουμε κτλ. Δεν χρειαζόταν να μας πείτε από εκεί. Τις κρατούσατε για τον εαυτό σας. Να γίνουμε κακοί, να πούμε για μονοκολογίες, πας και τσιμπήσει κάποιος ευαίσθητος άνθρωπος, να πει και στην υπόλοιπη αντιπολίτευση τι σκέφτεστε να καταθέσετε. Μάλιστα. Το δεύτερο, τι βγάζει. Ότι ό,τι είναι λόγος σκέφτεται και μη. Δηλαδή, ο κύριος Δήμαρχος μας είπε κάποτε σε ερώτημά μου ότι αυτό που μας αναλογεί από την ΟΧΕ περίπου 80 εκατομμύρια είναι η ΟΧΕ της Αθήνας, του Μοσχάτου Τάκου και, της Νέας Μύρνης, ότι μας αναλογούν περίπου 15 εκατομμύρια. Συζητάμε μία κοινωνική παρέμβαση, συζητάμε δηλαδή μία πρόσκληση για συμβολή της ΟΧΕ στα κοινωνικά θέματα και λέμε για 50.000, της πλάκας δηλαδή. Δηλαδή όλη αυτή η συζήτηση, ας πούμε, που εγώ νόμιζα ότι αφορά μια σημαντική παρέμβαση του Δήμου, γιατί κανένα δεν μου λέει από την αρχή ούτε εισηγητικά ούτε στην τοποθέτησή του, ότι ούτε λαϊκή δηλαδή, σκούση τόσο πολύ, για 50.000 είναι, τρεις υπάλληλοι δηλαδή. Διότι αυτό που μας λέτε τώρα ότι θα κατεβάσετε είναι τρεις υπάλληλοι για ένα χρόνο. Άρα θα κατεβάσετε ένα παρατηρητήριο που δεν μπορούν για να δουν δουλειά τρεις υπάλληλοι, χρήσιμο το παρατηρητήριο, θα συμφωνήσουμε με αυτό να γίνει. Αυτή είναι η παρέμβαση από την ΟΧΕ που αναμένουμε. Αυτά είναι τα 15 εκατομμύρια, 50.000 για τα κοινωνικά. Και αυτά που λέει ο κύριος Χριστάκης θα τα λέει αλλού. Αυτά που λέει ο κύριος Χριστάκης θα τα λέει αλλού και το λέω με σεβασμό στην άποψή του. Αν θέλετε να κοροϊδέψετε τους υπόλοιπους, όχι εμένα. Τι, γιατί είμαι τόσο επιθετικός στην απάντησή του. Πρώτον, από πού προέκυψε ότι πρώτα παίρνει ο Δήμαρχος την εξουσιοδότηση από το Δημοτικό Συμβούλιο και μετά επεξεργάζεται την πρόταση να καταθέσει. Αυτό είναι γενοφανές, είναι άποψη Χριστάκη. Ο Δήμαρχος παραλαμβάνει την πρόταση, την πρόσκληση, με τις υπηρεσίες του συγκροτεί πρόταση. Αν χρειάζεται κάνει και μελέτη και φέρνει τη μελέτη αν χρειάζεται, δεν λέω για τη συγκεκριμένη πρόταση, το έργο που θα υποβάλει και τον προϋπολογισμό στην έγκριση του Δημοτικού Συμβουλίου για την υποβολή. Αυτά τα τρία στοιχεία πρέπει να συμπεριλαμβάνονται στην απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου για την υποβολή. Άρα δεν προηγείται η έγκριση στον Δήμαρχο. Η έγκριση στον Δήμαρχο είναι το τελευταίο έγγραφο που μπαίνει μέσα, προκειμένου ο Δήμαρχος σε αυτό που σκέφτηκε και σε αυτό που εισηγείται και για αυτό το οποίο έχει μελέτη να πάρει την έγκριση του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεύτερο, καμία σχέση δεν έχει το τι έγινε στην Αθήνα και αν άλλαξε ο Μπακογιάννης και έφυγε ο Παπαδοκανίδης κτλ. Έστω στις 30 δεκάτου υπήρξε πρόσκληση. Ελπίζω και είμαι από τους βέβαιους ότι ο κ. Χριστάκης και ο Δήμαρχος γνωρίζουν τι εστί πρόσκληση. Πρόσκληση σημαίνει ότι περιγράφω το πλαίσιο
κάτω από το οποίο ένας δικαιούχος, στη συγκεκριμένη περίπτωση ο Δήμος Νέας Μύρνης, θα ορίσει συγκεκριμένη πρόταση για να καταθέσει. Εδώ τι μας κάνατε, μας πήρατε τα εισαγωγικά της πρόσκλησης ενδεχομένως ή της εξειδίκευσης της ΟΓΕ ενδεχομένως και μας τα φέρατε για πρόταση του Δήμου Νέας Μύρνης. Ενώ με βάση αυτά θα έπρεπε το σημερινό εισηγητικό να δει ενδεχομένως κάτι από κάτω της ΟΓΕΟΣ για τζίνης κοστολογημένα. Ένα παρατηρητήριο τάδε, ένα τάδε, ένα τάδε κοστολογημένα. Έναντι αυτών λέει βούλευες. Επαναλαμβάνω. Λέω λοιπόν και τελειώνω την έγκρισή μας σε λευκό χαρτί μέχρι τις 31-12 δεν την έχετε. Ένα, παρακαλώ να σημειώνετε, δεν την έχετε. Δεύτερον, είναι φτερισμός τα 50 χιλιάρικα που διεκδικούμε από μια όχι που μας αναλογούν 15 εκατομμύρια για τα κοινωνικά προγράμματα. Είναι φτερισμός. Εγώ θα αρνόμουν να κατέβω σε μια όχι που δεν τη συζητάτε επί 2 χρόνια. Συζητάτε ότι θα κατέβουμε μετά από 1,5 χρόνια σε ένα κοινωνικό πρόγραμμα των 50.000 από τα 15 εκατομμύρια που διεκδικούμε. Αυτή είναι η συζήτησή μας σήμερα. Όχι λοιπόν, γιατί δεν υπάρχει πρόταση, γιατί δεν υπάρχει προϋπολογισμός και γιατί είναι ευτελές για τα κοινωνικά θέματα το ποσό των 50.000 που διεκδικεί από αυτή την πρόσκληση ο Δήμος σύμφωνα με τα αναφερόμενα των ηθινών του Δήμου. Ωραία. Ο κύριος Δήμαρχος. Καταρχήν, τα 15 εκατομμύρια δεν ξέρω πώς θα έρθει ο Σουφέλης. Εγώ δεν είπα για 15, είπα θα διεκδικήσουμε όσο δυνατόν περισσότερα λεφτά. 15 εκατομμύρια δεν το γράψα για εφημερίδες. Τα 15 εκατομμύρια δεν υπήρχε κάποια σύμβαση που υπογράψαμε από το Δήμα Αθηναίων. Πώς θα γράψετε. Πόσο, τα περισσότερα. Αυτά, πόσα δεν ξέρουμε. Και αυτά τα 50 είναι ένα χιλιάδο. Μπορεί να τα κάνουμε 70, μπορεί να είναι και 30. Άρα αυτή τη στιγμή το ότι μας βάλατε συνόχε στο επιχειρησιακό πρόγραμμα του Δήμου Αθηναίων με ενέργεια μας και προσκάτω, είναι μια μεγάλη επιτυχία. Πόσο χειραπήρα. Εντάξει, πόσο χειραπήρα. Αυτή τη στιγμή αν πάρουμε αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι είναι μια μεγάλη επιτυχία για αυτή τη συνεργασία που έχουμε με το Δήμα Αθηναίων. Γιατί είναι η μοναδική Δήμη και είναι οι άλλοι Δήμοι που έχουν όμορα με το σύνορα με το Δήμα Αθηναίων, αλλά προκύπτουν από το Δήμο Νέας Μύρνης και το Δήμο Σαπουκά. Αυτά τα 50 χιλιάρια είναι για μια χρονιά. Εμείς αυτή τη στιγμή, όσο θα υπάρχουν λεφτά στο Δήμο Αθηναίων, όσο θα υπάρχουν λεφτά στην Όχη, θα διεκδικούμε όσο το δυνατόν περισσότερα. Αυτή τη στιγμή, εγώ σήμερα το πρωί και σήμερα το πρωί μίλησα με τον κύριο Γιατζίδη να μιλήσει με την υπηρεσία για να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε την καλύτερη δυνατή πρόταση και μην νομίζετε ότι εγώ είμαι από αυτούς που τους συνεργάτες μου τους απαξιώνω. Είμαι συνέχεια σε συνεργασία με τους συνεργάτες και μάλιστα με τον κύριο Γιατζίδη που έχω μια πολύ καλή συνεργασία σήμερα και σήμερα το πρωί μίλησα για το συγκεκριμένο θέμα. Όταν είμαστε έτοιμοι, επειδή δεν πιστεύω ότι θα τελειώσει 31-12, γιατί από ό,τι μου είπαν σίγουρα θα πάρει παράταση, όταν είμαστε έτοιμοι, θα τη φέρω εγώ αυτές τις δράσεις, θα τις φέρω στο Δημοτικό Συμβούλιο και να σας ενημερώσω και για να μου πάρετε απόφαση. Λοιπόν, περνάμε στην ψηφοφορία. Υπάρχουν αρνητικές εκτός από την παράταση του κ. Μητσοτάκη. Είναι κάποιος άλλος συνάδελφος που χρησιμοποιεί. Εμείς θα πούμε ότι απλά παρότι είμαστε θετικοί, θα πούμε δεν σα δίνουμε ακόμα εμείς του ψήφου μας θετικοί. Γιατί θέλουμε να δούμε μια ολοκληρωμένη πρόταση όταν θα ζητήσουμε λευκό και φυλασσόμεθα σε εκτροπές και εδώ όταν θα έχουμε ολοκληρωμένη πρόταση τώρα θα κατάλαβε. Κατά. Άρα λοιπόν έχουμε λευκό από την παράταξη του κ. Μαυρόπουλου που αποτελείται τον κ. Μουζέλα που προσήλθε, από την κυρία Κωνσταντινίδη, τον κ. Μαυρόπουλου, τον κ. Πάτη και την κυρία Βαμπουρέλη. Λευκό για τον κ. Λουλάνη. Κατά είναι ο κύριο Σαγούλη, ο κύριο Ζέρβα, ο οποίο και αυτό προσήλθε νομίζω και ακουστεί, ο κύριο Οικονόμου. Αν δεν πω εσύ, κύριε Οικονόμου. Κατά λοιπόν, επαναλαμβάνω τώρα κατά. Ο κύριο Σαγούλη, ο κύριο Ζέρβα, η κυρία Αντελίδου, ο κύριο Αναστόπιο, ο κύριο Κοντελάκη, η κυρία Αντελίδου. Ο κύριο Κοντελάκη, η κυρία Κασίλη, η κυρία Καταφούλη. Ο κύριος Καστόρης,
κύριος Μπάντζος και κυρία Κουτεντέ. Ψηφίζεται λοιπόν κατά τη οψηφία. Η βαρισμόνη 12 απαλλαγή από τα οποία των ειδών σταθμών των υπαλλήλων της Δήμαρχης και των αυστών των τρόπων αυτών. Και να είστε με τα οικονομικά κριτήρια δεν οδηγούν σε κάποια τροφιά, τελικά
Μηδενισμός προφυλών σημαίνει πάσχουν όλα τα παιδιά. Και αυτό θα ήθελα, για το μέλλον το λέω, και αυτό θα ήθελα να το ξέρω. Κλείνω, συγγνώμη που πολυλόγησα, θα ήθελα να ξέρετε αυτά τα δύο πράγματα. Φυσικά η συγκεκριμένη που έχουμε υπάρξει είναι πολύ μικρή και δεν θεωρώ και οφείλουμε να καλύψουμε ένα κενό που έχει ο νόμος του ΕΣΠΑ έναντι του δημοσίου μαζικού. Κυρία Καλυφή, θα να σας πληρώσω. Εγώ όσον αφορά το γενικό πρόσωπο της Αφρικής ΤΕΙΚ, νομίζω, δεν ξέρω τι είναι ο αριθμός των παιδιών που υπάρχει για τους δημοτικούς υπαλλήλους, πρέπει να είναι ελάχιστος. Η επιβάρυνση επίσης είναι ελάχιστη και νομίζω ότι δεν θεωρώ ότι δεν υπάρχει καμία λύση. Φυσικά είναι ένα θέμα που θα πρέπει να το μας συζητήσει και με το Συμβούλιο της Αφρικής ΤΕΙΚ, αλλά τιμωμένο των αλληλειών, νομίζω ότι δεν υπάρχει κανένα θέμα. Κάποια προνόμια που μπορούν να εξασφαλιστούν για τους υπαλλήλους του Δήμου, νομίζω ότι που δεν προκαλούν καμία σημαντική δαπάνη την κυβέρνηση, νομίζω ότι είναι θετικό. Εντάξει, νομίζω ότι δεν υπάρχει καμία λύση. Ο κ. Λαρίσης, αν κατάλαβα, είπε ότι είναι νομοδοτική αυτή η τοποθέτηση και θα εισαχθεί εφόσον υπάρχει απόφαση για το Δημοτικό Συμβούλιο και θα δικάσει. Πρέπει να είναι το Δημοτικό Συμβούλιο πρώτα της Στέλης και μετά. Κ. Λαρίσης. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι το θέμα της σύγκρισης είναι ότι η αποθυμώνει από τη διεκδίκηση των βάουτσερ να έχουμε μία τύχη που περιθούν μας από τους συμφωνούμε όλοι. Επιλέξτε ό,τι θέλετε και θα το ψηφίσετε. Αυτό που κάνετε όμως δεν είναι καθόλου σωστό. Και δεν συμφωνώ και καθόλου. Σε τι δεν συμφωνώ. Δεν συμφωνώ οι υπάλληλοι του Δήμου, βεβαιότατα συμφωνώ. Αλλά δεν συμφωνώ στην τελεία που βάζουν. Εδώ δεν θα μας βάλουν να βάλουμε μία απόφαση. Να μην πω ποιον εποχών που δημιουργεί νέα προνόημια, να μην πω ποιον ειδικό κατηγοριό. Ναι, στο να μπαίνουν στους παιδικούς σταθμούς του Δήμου Νέας Σμύρνης, από τη στιγμή μάλιστα που από τον χρόνο θα ανοίξουν σε μεγάλο βαθμό, γιατί θα φύγει η προσχολική αγωγή, ο ένας χρόνος προσχολικής αγωγής, άρα θα διευρυνθεί η δυνατότητα φιλοξενούμενων παιδιών, με κοινωνικά κριτήρια, με αυτά που ισχύουν, να έχουν τη δυνατότητα αυτοί που δεν δικαιούνται βάουτσερ να μπαίνουν στους παιδικούς σταθμούς. Όχι μόνο και οι συνάδελφοι υπάλληλοι του Δήμου, και οι υπάλληλοι του Δήμου. Διότι τότε θα δημιουργήσετε ένα αυτοματισμό, κάντε το, okay, αυτοματισμό που οι δημόσιοι υπάλληλοι του Δήμου Νέας Σμύρνης, γιατί έχουν το χαρακτήρα δημόσιου υπαλλήλου ανεξαρτήτως, έχουν το προνόμιο να βάζουν τα παιδιά τους σε όλους όσους θέλουν. Οι υπόλοιποι δημόσιοι υπάλληλοι χέστος το πέτατος τάκη. Εγώ είμαι υπέρ της άποψης, αν τα ανοίξουμε αυτό το κεφάλαιο και συμφωνώ που το ανοίγεται, είναι μια ενδιαφέρουσα συζήτηση, να το καταστήσουμε για όλους τους δημόσιους υπαλλήλους, για όσους δεν έχουν δικαίωμα διεκδίκησης βάουτσερ. Αυτά που θα ανοίξουν του χρόνου στους παιδικούς μας σταθμούς θα είναι πάνω από 300 θέσεις και μεθυλαίων. Γιατί τουλάχιστον 300 παιδάκια θα φύγουν από τα 800 πρώτα. Άρα θα έχουμε θέσεις. Και τελευταίο, μην ξαναπείτε, το λέω ρητορικά, πέστε τόσες φορές θέλετε, είναι ρητορική έκφραση, μην ξαναπείτε, περί οικονομικών ισορροπιών. Να σας πω, για να το πείτε εκεί στους ασχολούμενος με τα οικονομικά του νομικού προσώπου, ότι ο Δήμος Νέας Σμύρνης το 2001 πήγε από την οικονομική κρίση και μέχρι το 2011 τα 250 παιδάκια τα έκανε 750, αυτό το έχουμε πει, δεν είναι το ενδιαφέρον στοιχείο, καλύπτοντας το σύνολο αυτής της διαφοράς από ίδιους πόρους, έχοντας, δηλαδή δαπανώντας άνω του 1 εκατομμυρίου του χρόνου, έχοντας ως έσοδα αποτροφία, έχοντας απαλλάξει τα μέχρι 17.000 εισόδημα τελείως αποτροφία και έχοντας βάλει τροφία για το πάνω από 17.000 εισόδημα 25 και 30 ευρώ, τίποτα δηλαδή, άρα εισπράττοντας περίπου τις 150.000
το χρόνο, ξόδευε ένα εκατομμύριο ευρώ μέχρι να έρθει το ΕΣΠΑ και να πάρουμε τα βάουτσερ και να μπαίνουν τα λεφτά του ΕΣΠΑ για να... Άρα λεφτά έχουμε. Λεφτά έχουμε και είχαμε και σε πενιχρές εποχές, πόσο μάλλον τώρα. Εκτός αν τα τελείωσε όλο ο Σκούπας και δεν σας δω τίποτα. Γιατί αυτό είναι το λοιπόν, με αυτή την έννοια εμείς συμφωνούμε, δεν θα πούμε τη λέξη διαφωνούμε, γιατί θέλουμε να είμαστε θετικοί στην προσέγγιση του κ. Λαρίς και γενικά. Εμείς η δική μας πρόταση είναι ναι σε όλους τους δημόσιους και δημοτικούς υπαλλήλους οι οποίοι δεν έχουν δικαίωμα διεκδίκησης του βάουτσερ του ΕΣΠΑ. Ο κύριος Χάντζης έχει πει στον νόμο να έχει παρασύνει. Πραγματικά συμφωνώ με τον κύριο Κουντελάκη στο εξής. Ο χρόνος θα λύσει το θέμα. Ίσως να είναι και παρακολουθημένο που το φέρνουμε τώρα για τις 6, 7, 8, 10 μήνες. Πιθανόν είναι άλλα τα δεδομένα ακριβώς λόγω της δίχρονης υποχρεωτικής εκπαίδευσης στα διαλογία. Δεύτερον, τόσο αντιπαρέρχομαι όλα αυτά που λέτε ο Σουκράτης με το καιρό, δεν θέλω να δώσω συνέχεια, αλλά αυτό έχει και ημερομηνία λήξης. Να ξέρουν όλοι όσοι προκαλούν με τον άλλο ή τα τρόπο ότι κάποια στιγμή θα έχουν μια παράση. Στην προκειμένη περίπτωση, πράγματι, ο Δήμος Νέας Μήνης πριν 15-20 χρόνια, δεν ξέρω 20, αλλά πριν 15 χρόνια, δεν είχε τροφία στους παιδικούς σταθμούς. Και αυξανόταν συνεχώς ο αριθμός των παιδιών που μπορούσε να φιλοξενεί. Από κάποια στιγμή και μετά ο ίδιος ο κύριος Κουτελάκης εδώ ο Δήμαρχος, δεν θυμάμαι αν ήταν το 7 ή το 8 ακριβώς, μπήκε μέσα στην αίθουσα και είπε ότι πρέπει να μπουν τροφία στους παιδικούς σταθμούς. Και μπήκαν τροφία, πλειοψηφία ήταν, πόσο ψήφισε μας. Τροφία λοιπόν μπήκαν από τότε. Εμείς τότε ήμασταν αντίθετοι στο να πούμε τροφία, διότι μας έλεγε όλο το προηγούμενο και εδώ ότι εμείς μπορούμε και τα υποστηρίζουμε. Κάποια στιγμή είδαμε ότι δεν τα υποστηρίζει. Δεν ήμασταν αντίθετοι ποτέ στο να πληρώνουν οι δημότες, οι κάτοικοι, το ελάχιστο δυνατό από αυτά που ωφελούνται. Όμως με τη λογική τότε του κυρίου Κουτελάκη ήμασταν και είμαστε και τώρα αντίθετοι. Προσπαθεί κάθε φορά να αναιρέσει τον εαυτό του. Νομίζω ότι εδώ έχουμε και μνήμη χρυσότσαλου. Τίποτα άλλο δεν έχω να πω. Ήμουν αρκετά σαφής. Ο χρόνος θα λύσει το θέμα και κακό μια ακόμα. Βεβαίως ψηφίζω την πρόταση. Αυτή είναι και μια ρίση πανάρχια για τον χρόνο, έτσι. Όχι, η πρόταση είναι στο ταμείο. Θα πανηρώνει όλα για υπόλοιπη. Η πρόταση είναι όλο σου. Και βάλω στο λόγο και μετά θα ετοιμάζω και το λόγο. Ελάτε και λίγο. Επειδή εμείς σαν παρατακτισμικά έτσι και αλλιώς έχουμε την πρόσφατη κατάσταση που ξεκινήσω από ότι ακούω εισαιτικά και όπως κάποιος θα βάλει το μικράτος στους αδερφούς πάντα χαίρομαι να παρασκευαίνουμε όταν βλέπουμε και εξηγήσετε που φέρνουν πολύ στοιχεία και πιο νούμερα και μοστεμινέμουν να κάνουν μια κουβέντα αλλά λίγο πιο ουσιαστική. Αυτό που κρατάω όπως τα συνολικά. Εμείς είμαστε έτσι κι αλλιώς εφόσον έχουμε την εκλογική να βρει σαν δήμος υπέρ της κατάργησης των τροφείων συνολικά με αυτή την έννοια δεν έχουμε κανένα λόγο να διαφωνήσουμε με ένα τέτοιο επιμέρους μέτρο. Θα ήθελα να επισημάνω δύο στοιχεία. Ένα, σε διασμό του Βίγκο Γιώργος Λαρίσης, ακόμα και αν καταργήσουμε αύριο όλα τα τροφεία, αυτό τι σημαίνει ότι εφόσον θα έχουμε, αν έχουμε πράγμα περιορισμένο αριθμό θέσεων που δεν επαρκεί για όλους, δεν μπορούμε να έχουμε κριτήρια ισότητα. Που θα μπορούσαμε να είναι ακόμα και ισοδηματικά. Δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε ότι εμείς παίρνουμε κατά προτεραιότητα, τους παίρνουμε κατά αποδοχή ισότιμα, ακόμη και αν θα τους επιβάλλουμε τροφεία ή όχι. Το ένα από τα δύο, το ένα δεν αποκλείει το άλλο. Το δεύτερο, θεωρώ ότι εφόσον το πρόβλημα με τα βάουτσερ του ΕΣΠΑ αφορά συνολικά το δημόσιο τομέα, θα πρέπει να σκεφτούμε μία πολιτική τέτοια για όλους τους δημοσίους υπαλλήλους. Κατά τον τρόπο, αν αυτό και το
επιχείρημα με το οποίο ερχόμαστε και λέμε πάμε να θεραπεύσουμε ένα πρόβλημα, θα πρέπει να το θεραπεύσουμε έτσι. Ότι για τους δημοσίους υπαλλήλους καταργούμε τα προφεία ή αν μια αντίληψη δεν θα καταργήσετε, δεν θα μειώνουμε ή μια με δεδομένο κύριε ότι για τους ιδιωτικούς υπαλλήλους από ένα επίπεδο και κάτω το οποίο δεν είναι πολύ χαμηλό, είναι ένα κάποιο επίπεδο. Έτσι και εντός λόγω πάψε, τα τροφεία δεν υφίσταται. Άρα θα μπορούσε να έρθει ένας δήμος με μια λογική όπως λέγεται η σύγχυση ισονομίας και να πει πού διαμορφώνεται το επίπεδο του βάουτσερ, δεν ξέρω, στα 5.000 ευρώ, στα 10.000 ευρώ, στο δήμα, στα 15, δεν έχω ιδέα. Από εκείνο το επίπεδο και κάτω και για ένα δημόσιο υπάλληλο, εγώ κάνω την ίδια πολιτική και καταργώ τα τροφεία. Και έχω μια δουλειά, δηλαδή εξομοιώνω τους ιδιωτικούς δημοσίους υπαλλήλους όπως αυτό. Τελευταίο ζήτημα που έχω να πάρει, θα πρέπει να σκεφτεί αυτό. Τελευταίο ζήτημα που έχω να πάρει, ότι και επί της ουσίας, αλλά και για τον τύπο, η παροχή αυτή και δεν θα το δείτε το τελείω σε μονοφόρμιο το διάστημα. Είπα πριν ότι γιατί το επιχείρημα δεν είναι γενικώ μια ισονομία. Θα κάνουμε μια διάκριση ανάμεσα στου δικού μα υπαλλήλου και στου υπόλοιπου δημοσίου υπαλλήλου. Αυτό σημαίνει ότι στην πραγματικότητα υπάρχει μια θεμητή παραδοσία όπω κάνουμε όλοι οι φορεί και όλε οι εταιρείε στου υπαλλήλου. Που είναι η πιστοποιητική παροχή στου υπαλλήλου μα. Να την κάνουμε. Αυτό μπορεί να είναι και πέρα τι θα κάνουμε γενικά για του δημοσίου υπαλλήλου γενικώ. Όμως, ενώ ίσως να το δούμε αυτό το λίγα, μια μη μισθολογική παροχή, εφόσον δεν είναι οριζόντια, αλλά με κάθε μάτι, έχει τη δική της διαδικασία με την οποία πρέπει να εκδηθεί. Σε ή από την απόψη αποφάσεων των οργάνων, αλλά τουλάχιστον και τον υπόλοιπο δημόσιο τομέα, δεν ξέρω για σωστά, σε ή έκθεση σκυλακάκι. Θα τη δώσει, αλλά όμως αυτό λέει, και σε ή έκθεση του οικονομικού. Άρα νομίζω ότι δείτε το λίγο νομικά αυτό για να μην υπάρχει πρόβλημα, γιατί δεν έχω την αίσθηση ότι είναι σωστό, ότι είναι δυνατόν να αρχίσουν να λένε να πούμε για τα παιδιά των εμπόρων, ξέρω εγώ κάνω αυτή την πολιτική, ενώ για τα παιδιά των υδραυλικών δεν την κάνω. Συνιστά μια διάκριση, η οποία μπορεί να θεολογηθεί ως μη μισθολογική παροχή και ταυτόχρονα εγώ θα σας έλεγα, δείτε εδώ, να φέρετε και μια συνολική πρόταση για την εξομοίωση των κοινών χειρισμών όλων των δημοσίων υπαλλήλων που δεν παίρνουν πάνω. Σας ευχαριστώ. Κύριε Γιουλάνη. Πολύ σύντομα. Συμφωνώ με το σύστημα που έλεγα πρόταση. Απλά θα θέλαμε να το δούμε και σαν έτσι γενικότερο πλαίσιο. Αυτό να ισχύσει και όλα τα παιδιά. Είτε είναι παιδιά δημοτικών υπαλλήλων, είτε δημοσίων, είτε απλών εργαζόμενων. Είναι αδιανόητο να πληρώνουν τροφεία το 2019. Είναι δικαίωμα των παιδιών, έτσι πρέπει να το βλέπουμε και να μην τα βάζουμε όλα σε σιγανιά προς το σώμα. Αυτό το απλό. Ναι, θυμώ. Αλλά δεν είναι πραγματοποιήσιμο, το ξέρω. Γιατί στο σημείο που είπε ότι μακάρι να μπορεί να καταργηθεί τα τροφεία για όλα τα ζωμιά, το κάνει γινόταν. Με τη χρήση που υπάρχει, ναι, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Πρώτον, θα πρέπει να σταθούμε αν έχουμε χώρο. Δεύτερον, αν έχουμε το παιδικό προσωπικό και μπορούμε να το κάνουμε. Δεν είναι μόνο να πούμε καταργούμε τα τροφεία, μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Δεν θα πάρουμε απόφαση να καταργήσουμε να στριμώξουμε τα οικονομικά μας σαν σημεία και να πληρώσουμε αυτό. Όμως για σκεφτείτε λίγο τους χώρους και το παιδικό προσωπικό. Αυτό δεν θα πω. Δεν θα πω ότι είναι προς τους υπαλλήλους, αυτό το αποφασίσουμε. Έχω λίγα λόγια, έχω καιρό να λυθεί και συμφωνώ με τον κύριο Πάτρο. Νομίζω ότι λίγο ξεφύγαμε του θέματος, ότι βέβαια αυτό να είναι κακό. Το θέμα εδώ και η εισήγηση αναφέρεται συγκεκριμένα στους υπαλλήλους του Δήμου μας. Δεν θεωρώ, κύριε Κουτελάκη, ότι αυτό δημιουργεί κανένα κοινωνικό αυτοματισμό. Αν σκεφτούμε ότι πάρα πολλές ομάδες εργασιακές και επαγγελματικές έχουν κάποια παραπάνω προνόμια. Ας πούμε, οι εργαζόμενοι στην ΕΙΔΑΠ έχουν 45% έμπνευση στο νερό. Οι εργαζόμενοι στην ΔΕΗ έχουν την πατέρα. Το πασό. Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε το πασό. Δεν είναι μόνο το πασό και σήμερα τα μάτια του κ. Ζαμπόρ. Ωραία, δηλαδή το πρόγραμμα μας είναι το πασό. Το πασό θα πηγαίνει. Αλλά και δεν ξέρεις το παιδί της. Όχι, το κόρτισε το λέξη το παιδί. Ας το κάνει κυρία Δημοκρατία. Όχι, δεν θα βγει κανένα.
Το ίδιο ισχύει για τους εργαζόμενους στη Γενική Γραμματεία Πληθυσμού. Έχουν δωρεάν σε κάποιες αθλητικές εκδηλώσεις και ελευθέρας που δεν έχουν υπόλοιπο. Οι εργαζόμενοι στη Γενική. Το Βαζόπλευκο, οκ, το Βαζόπλευκο. Να τα λέμε. Να τα λέμε και εσείς το Βαζόπλευκο. Εμείς δεν το ξέρουμε, δεν ξέρουμε. Αυτό είναι το βαρύ Πασόκ της Νέας Μήνυσης. Κάπου θα υπάρχει εκεί μέσα στην καρδούλα. 6%. Ναι, καλά τώρα αυτό. Ανοιχτό ή όχι κάτω. Αυτό είναι η καναδίτη. Άσε τώρα. Προνομιακή εντός εισαγωγικών σχεδόν έτσι από την άλλη, αυτό που μας εμποδίζει να συζητήσουμε και μια επέκταση του θέματος και σε άλλους χώρους. Το θέμα βέβαια αυτή τη στιγμή δεν είναι η επέκταση, γιατί η εισήγηση είναι συγκεκριμένη. Εάν λοιπόν μιλάμε για μείωση τροφίων γενικά, δεν μπορεί να διαφωνούμε στο ειδικά που είναι υποσύνολο του γενικά. Δηλαδή, άμα θέλουμε να καταργηθεί σε όλους, αν καταργηθεί στο 1 τέταρτο, αυτό λέμε, μπορούμε να πούμε όχι άμα θέλουμε τα 4 τέταρτα. Δηλαδή, εμείς θέλουμε επέκταση του θέμα, άρα το μικρότερο σίγουρα το θέλουμε. Νομίζω λοιπόν ότι μπορούμε να το ψηφίσουμε, ότι το αξίζουν οι υπάλληλοι μας και γιατί όχι να το συζητήσουμε και παραπέρα για επέκταση. Βέβαια έχει σίγουρα κύριε Πάτρο πρόβλημα νομικό. Δηλαδή θέλει μια βαρύτερη αιτιολόγηση για να μπορέσει να κρατηθεί. Θέλει κοίταγμα στη διαδικασία. Εγώ θέλω να σας καταλήσω ότι θα το ψηφίσω παρότι διαφωνώ και διαφωνώ και της αρχής. Είναι το όρο της αρχής. Αυτή τη στιγμή έχει καλλιεργηθεί εδώ και τώρα, εδώ και πολλά χρόνια στην Ελλάδα, η λογική των φορέων να κάνουμε ειδικές παροχές στους υπαλλήλους. Επειδή ακριβώς αυτό το δημόσιο και δεν ξέρει τι πόσο το μέχρι. Αν θέλω να σε παρακαλέσω να με σεβαστεί. Λοιπόν, το θέμα είναι το εξής. Ότι αν δεν υπήρχε στους άλλους το μήνα θα το ψήφιζα, αλλά αν πούμε σε αυτή τη λογική, γιατί δεν θα δεχτούμε τη λογική των καθηγητών πανεπιστημίου να βάλουν τα παιδιά στα πανεπιστήμια που είναι ο μόνος χωρίς εξετάσεις. Έτσι, τα παιδιά των καθηγητών να μπορούν να παίρνουν τα παιδιά τους στα πρόβλημα σχολεία και να επιμένετε. Γιατί να μην δεχτούμε λοιπόν τέτοιες ιδιαιτερότητες, γιατί όταν ακούσουμε κάτι τέτοιο, φεταγόμαστε με το ταβάνι. Αλλά όταν πρόκειται για τους μας υπαλλήλους σε μια άλλη διάθεση. Εγώ λοιπόν είμαι κατά της λογικής που κάνει διακρίσεις μεταξύ των παιδιών, οποιαδήποτε κοινωνική ομάδα και οποιοδήποτε φορέα. Παρ' όλα αυτά, επειδή αυτή τη στιγμή υπάρχει πάρα πολύ φορίδα, αναφέρεται και από εδώ να του ξαναφέρω, οι οποίοι το παίρνουν, θα δεχτώ να το ψηφίσω και για τους υπαλλήλους, διαφορώντας όμως και τις αρχές, η οποία διορίζει μια τραγική κατάσταση που κάποιοι επιχείρουν και λένε ότι δεν ξέρουν και το κάνουν τους παλιούς. Ευχαριστώ. Εγώ θα ήθελα να πω το εξής. Με πιάνει λίγο αδιάβαστο και ο κ. Λαρισής, διότι δεν είναι καθόλου στο διοικητικό και δεν είχα υπόψη ότι θα συζητήσουμε κάτι τέτοιο. Επειδή όμως κατά διαστήματα έρχονται κάποια θέματα τέτοια από γονείς οι οποίοι έχουν απολυθεί, έχει αλλάξει το εισόδημά τους και η απόφαση που παίρνει το Διοικητικό Συμβούλιο ακριβώς για να κρατήσουμε κάποιες ισορροπίες είναι ότι θα το εξετάσει η κοινωνική υπηρεσία και αν όντως συντρέχουν οι λόγοι, να το έρθει στο διοικητικό και να το αποφασίσουμε. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι με αυτή τη λογική εμείς είχαμε κρατήσει ακριβώς επειδή αποκλείονται από το ΕΣΠΑ οι δημόσιοι υπάλληλοι γενικώς, εμείς ποτέ δεν αφήσαμε παιδιά δημοσίων υπαλλήλων έξω ούτε δημοτικών υπαλλήλων. Όμως είχαμε πει για να κρατούμε αυτή τη δίκαιη αντιμετώπιση να συμμετάσχουν στο ποσό που τους αναλογεί. Αυτό τώρα από τη στιγμή που είναι 5 παιδιά και δεν θα έχει ωφελωθεί ούτε ο Δήμος ούτε εκείνη. Εξάλλου αυτά νομίζω θα απαλλάσσουν και τη φορολογία. Άμα τα απαλλαγούν τα τροφεία θα πληρώσει φορολογία παραπάνω. Δηλαδή υπάρχει ο τρόπος αυτός. Για ποιο λόγο να θέλουμε μόνο για αυτή τη λογική σήμερα εδώ
μόνο για αυτή την κατηγορία των ανθρώπων, των νιοσβουλειωτών. Δεν το καταλαβαίνω εγώ αυτό. Και είναι και άσχημο να τοποθετούμαστε έτσι εδώ, διότι αν δεν είχαμε συζητήσει στο διοικητικό συμβούλιο, δεν είχαμε πει απόψεις και δεν είχαμε βρει μια μέση λύση που να μπορεί να έχει αντίκτυπο σε όλους τους δημότες. Ναι, νομίζω ότι η συζήτηση δύο πράγματα μάλλον πάνω σε αυτό. Το ένα, ότι ό,τι όμως γίνεται είναι προφανές ότι όπως η ευρωπαϊκή κοινωνία δεν έχει βγει, ούτε από το έχει βγει, αυτή η αίσθηση του πεδαδιακού κράτους που υπάρχει είναι ολόκληρα. Είναι ακριβώς με αυτή τη λογική μια συγκεκριμένη κατηγορία. Πάντα υπάρχει ανάγκη. Καλύπτεται. Απέναντι σε αυτό, ποιος θα πει ότι κάποιος κακοπροαίρετος θα πει ότι βλέπει μια ομάδα, βολεύει, το δημοτικό συμβούλιο είναι αυτό που αποφασίζει, το δημοτικό πάλι είναι. Υπάρχει ένα θέμα. Νομίζω όμως ότι ακουμπάει ακριβώς την αναλογική του ότι είναι πια στο DNA πολλών και πολιτικών χώρων αυτή η συζήτηση και θα έρθει και θα ξαναέρχεται. Η ουσία όμως είναι ότι όταν προσπαθούμε να λύσουμε ένα πρόβλημα που είναι μια πραγματική κοινωνική ανάγκη για τη συμμετοχή των παιδιών στην, είτε στα σχολεία, είτε στην προσωπική αγωγή, είτε στους παιδικούς σταθμούς, δεν είναι μια επιλογή που θα κάνει κάποιος, είναι μια ανάγκη. Προσπαθούμε εδώ να δούμε έναν τρόπο να βάλουμε στους πέντε, πιθανώς ναι, 20 ευρώ την πρώτη, σωστό είναι, αλλά είναι μια λύση, μια επιφυγή σε αυτό. Δικιά μας γνώμη είναι ότι όντως όσο αυτό μεγαλώνει και περισσότερα παιδιά συμμετέχουν, τόσο μέτρο είναι από την πλευρά. Γνώμη δικιά μας είναι ότι θα πρέπει να αφορά το σύνολο, όχι ομάδες, όλους τους δημοσίους με κριτήρια οικονομικά, είτε το πάνω κριτήρια που θα αφορούν όλους τους χώρους που θα ο χώρος και τα παιδιά που θα συμμετέχουν. Και η γνώμη μας ήταν και είναι πάντα όχι τροφία, κατάργηση των τροφίων. Δεν μιλάμε για τροφία. Όσα παιδιά θα βγουν χωρίς τροφία. Όσοι λοιπόν τα κριτήρια που τους εμπεριέχουν σημαίνει ότι δεν μπορούν να πληρώσουν. Οι υπόλοιποι έχουν φορολογηθεί. Άρα αυτό που ο καθένας πληρώνει, που είναι η φορολογία του και μιλάμε για υπερφορολογούμενους και όλα αυτά, ερχόμαστε λοιπόν να πούμε: ωραία, φορολογήθηκες, έλα πάλι να πληρώσεις για αυτή την υπηρεσία. Γιατί ήταν η ίδια λογική που συζητάμε πάντα, δικιά μας γνώμη είναι ότι αυτό είναι προγραμματοποίηση και είναι ένας τρόπος να ξαναπάρουμε από τους εργαζόμενους, τους ανέργους χρήματα. Είναι μια λογική η οποία μαζί με τις λύσεις τύπου ΕΣΠΑ να προσπαθήσουμε να βρούμε με τρόπους όχι κανονικούς, να λύσουμε ένα πραγματικό κανονικό πρόβλημα που είναι συμμετοχή των παιδιών στη γενικά στην εκπαίδευση και στην εκπαίδευση. Ο κ. Χωνόπεδρα, εμείς για τους προηγούμενους θα ψηφίσουμε λευκό. Κοιτάξτε, στο ζήτημα της φροντίδας αυτής της προνηπιακής ηλικίας, οι διακρίσεις είναι φανερές ήδη από τη χορήγηση των βάουτσερ. Δηλαδή, να το φέρω σε μια αναλογία με την εκπαίδευση. Όλοι δικαιούνται την δωρεάν παιδεία. Δικαιούνται φιλία, δικαιούνται δασκάλους, δωρεάν. Εμπροκειμένως. Έτσι δεν είναι, τουλάχιστον έχει θερμοδεδηθεί αυτό από το μακαρίτο των Παπαντρέου. Το μακαρίτο των Παπαντρέου. Προσέξτε, το ίδιο θα έπρεπε να συμβαίνει στην φροντίδα των παιδιών αυτών. Ο Γιώργο αυτό λέω, κάνω μια αναλογία. Άρα λοιπόν, το βάουτσερ τι είναι στην πραγματικότητα, μία σφραγίδα διάκρισης του κάθε συγκεκριμένου παιδιού το οποίο το δικαιούται, υποτίθεται. Το δικαιούται. Άρα δηλαδή, το κάθε παιδί ουσιαστικά αποκαλύπτει τα κοινωνικά του εισοδήματα ενώπιον
τη πολιτεία, ενώπιον του κοινού, αποκαλύπτει δηλαδή τα προσωπικά του δεδομένα. Είναι μια ταξική διάθεση, βάρβαρη, βάρβαρη και θα συνεχίσει να είναι τέτοια. Βεβαίως, είναι απαραίτητο αυτή την ώρα μπορεί κάποιος να εγκαταλείψει τα βάουτσερ. Εάν υπήρχε διαφορετική πολιτική, μέσα στην ώρα βεβαίως θα μπορούσε να εγκαταλείψει τα βάουτσερ. Εδώ είναι όντως διαφορετική πολιτική. Δηλαδή, ποιος θα καλύπτει αυτά τα έξοδα των παιδιών, τα οποία κάποιο παιδί θα μπορούσε. Η πολιτεία. Μια δημοκρατική, διαφορετική όμως πολιτεία. Συμμετοχική πολιτεία. Διαφορετική. Τώρα, το ζήτημα εδώ δεν είναι να πάρουν και σε αυτό συμφωνώ με τον προλαβήσεις. Σταματήστε λιγάκι. Δεν είναι να πάρουν κάποιοι συγκεκριμένοι πάλι αυτή την αδυναμία. Δεν γίνεται, αφού δεν κάνει τίποτα το Προεδρείο. Συνδικαλιστικά, όταν διεκδικήθηκε και διεκδικήθηκε με έναν τρόπο άχαρο, θα έλεγε κανένας, οδήγησε ουσιαστικά στον συντεχνιασμό. Ο συντεχνιασμός όμως ήταν και μια μέθοδος της πολιτείας, δηλαδή ήταν μια μέθοδος της πολιτείας προκειμένου να ελέγχει τις υποτελείς τάξεις. Η τάξη που διέλεγε βασίλευε. Εγώ θα έλεγα, βεβαίως υπάρχει μια άποψη που διατυπώθηκε από την Κλέρη Δελιγιάννη, ότι και είναι η μέρη σωστή αυτή η άποψη. Αφού μπορούμε να μειώσουμε την ανομία, γιατί και εμείς παράζουμε σαν παράταξη δεν θέλουμε προσφύγια για κανένα παιδί και ούτε βάουσε για κανένα παιδί και δημιουργία σταθμών τέλειο που να μπορούν όλα τα παιδιά που έχουν νέα σπίτες, όλα τα παιδιά όλων των Δήμων, όλη τη χώρα να είναι μέσα σε αυτού του παιδικού σταθμού. Γιατί πως την άποψη ότι αφού θέλετε να μειώσετε τα τροφιά, ας τα μειώσουμε στο 1/4 ή όπου μπορούμε να τα μειώσουμε. Είναι μια άποψη αυτή. Υπ' αυτή την έννοια όμως δεν καταλαμβάνει το σύνολο των ανθρώπων και έτσι πραγματικά το σύνολο των ανθρώπων που δικαιούνται και έτσι πραγματικά. Και όχι, εντάξει, νομίζω ότι πάντα χρησιμοποιώ πάντα χρησιμοποιώ πολύ λίγο χρόνο για να σπίρει. Θέλω να πω κάτι. Εν τέλει, η ψήφο στη συγκεκριμένη διαδικασία θα είναι λευκό για τους λόγους που ενδεχομένως αναφέρθηκα. Όχι, δεν έχει να κάνει αυτό με καμία απαξίωση. Δεν έχει να κάνει με καμία απαξίωση σε αυτούς. Αλλά για αυτούς τους λόγους που εξηγήσατε το κουμπάκι. Θα είναι σημαντικότερο γιατί θέλω να βάλουμε όλες τις προτεραιότητες έτσι θέλω να βάλουμε κάτι προς τη ψήφιση. Επειδή θα συγκρίσω πολλά στιγμή. Ο κύριος Ενάκος Πάντλος. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι εδώ θέλουμε να κάνουμε κοινωνική πολιτική. Πρέπει να είναι εγγραμμένη σε ένα ευρύτερο σχέδιο και όχι να γίνεται αποσπασματικά αυτή η πολιτική και όχι με κάποιο τρόπο αυτά να κλείσουμε το μάτι. Οπότε θα πρέπει αυτό να έχει τα πλούσια σε ένα ευρύτερο σχέδιο και να όντω να ακουστώ πάνω στις ανάγκες μιας ευρύτερης ομάδας ατόμων και αν γίνεται σε απόφαση ολικότερα. Οπότε αυτό είναι από μόνο προγραμματικές και λοιπές. Είναι μια καλή αρχή, αλλά θα πρέπει να ταιριάζεται σε ένα ευρύτερο σχεδιασμό. Ευχαριστώ. Νομίζω ότι ο Κυρίως πρέπει να δημιουργήσουμε τις πρόσφατες. Λοιπόν, έχουν ολοκληρωθεί.
Ευχαριστώ όλους για την κοινωνική μέση της έκθεσης του Βαλαμός. Θα πω πρώτα στην κυρία Κοντεδέα ότι συμφωνώ ότι η ορθότερη διαδικασία θα ήταν αυτό να περάσει τότε από την Διοικητικά Συμβουλία των Νομικών Προσώπων. Σε κάθε περίπτωση όμως, για διαδικαστικούς λόγους ήρθε πρώτα εδώ, είναι χρονοδοτικό και απλά προσπαθώ να υποστηρίξω όσο καλύτερα γίνεται αυτή τη συζήτηση. Το δεύτερο που ήθελα να πω σε σχέση με αυτά που είπε ο κ. Κουτελάκης, προσωπική μου άποψη, κύριε Κουτελάκη, είναι ότι τα συμμετέχοντα στους κρατικούς ταλούς και μπορεί να συμφωνούμε, έχουν για μένα μόνο το ρόλο της αυτοδέλφωσης και δεν πρέπει να δούμε αυτό που κάποιος θα έλεγε λαϊκά, να το μονάς αυτό που κάνεις και δεν θα πρέπει να δίνουμε χρήματα από τους δημότες. Όμως για οποιαδήποτε πρόταση, για αυτό το υπαρκτό που θα τεθεί τώρα ή στο μέλλον, που αφορά μειώσεις και μειώσεις ή μεταγγίσεις των θείων, με όλο τον σεβασμό, ό,τι και να ψηφιστεί τώρα ή στο μέλλον, θα πρέπει πρώτα να κάνουμε και με τους άνθρωπους του Διοικητικού μας Συμβουλίου, να κάνουμε μια μελέτη, να δούμε πώς αυτό επηρεάζει τη βιωσιμότητα του μονικού προσώπου. Και με χαρά, επειδή συμφωνώ και με αυτό που είπε ο κ. Κόφας, ότι η επόμενη χρονιά θα δείξει αν τελικά υλοποιηθεί αυτό το γραφείο που θα συμμεταδεχθεί στην Ελλάδα, με χαρά να συζητήσουμε σε μια ευκαιρία, ας πούμε, συζήτηση σε ένα μεγάλο τραπέζι, πώς μπορούμε να βελτιώσουμε την κατάσταση γενικότερα. Σε σχέση με αυτό που είπε ο κ. Πάκτος για το μισθολογικό κόστος στις εταιρείες, όντως επειδή είναι η παροχή ιδιώτη που ουσιαστικά βγάζει κέρδη μη κερδοσκοπική, όντως έχει ένα θέμα. Γενικά, όταν είναι μη κερδοσκοπικές οι δραστηριότητες, άλλα μπορούμε να το συζητήσουμε αυτός. Επίσης, για τα κριτήρια που είπατε, όταν δεν έχει απευθεία αντιστοίχηση σε ένα κονδύλι, να τα πάω θεραστούν όπως είπε ο κ. Κορόμου, με θετική διάκριση για κάποιον, δεν το είπε για κάποιον, αλλά το είπε αυτό. Θέλω να πω, έχει μια αντιστοίχηση. Αν δεν έχει αντιστοίχηση, υπάρχει νομολογία, μπορεί κάποιος να προσφύγει. Αλλά και αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση. Σε σχέση με αυτό που είπε ο κ. Ζέβα για το πελατειακό κράτος, συμφωνώ απόλυτα μαζί σας, κ. Ζέβα. Δεν πρέπει να γυρίσουμε στα προβλήματα του παρελθόντος, γιατί πάντα θα καταλήξουμε και καταλήξαμε και λεφτά δεκαετία. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στον Ευρωπαϊκό Ενωμένο Κράτο έχουν σπιστεί. Έχετε σπιστεί μια λεπτή κόκκινη γραμμή να το πέσει σε αυτό που λένε κοινωνικές διακρίσεις, που είναι κακό πράγμα, και σε αυτό που λένε θετικές διακρίσεις, όπως αυτές που έχουν χαρακτηρίσει τις διακρίσεις υπέρ των δημοτών σε θέματα ισότητας. Άρα, το αν κάποιος εδώ πέρα μπορεί να ισχυριστεί ότι αυτό είναι μια κοινωνική διάκριση κακή υπέρ εις βάρος των άλλων και υπέρ των υπαλλήλων του Δήμου ή είναι μια θετική διάκριση υπέρ των υπαλλήλων του Δήμου, επίσης είναι μια μεγάλη συζήτηση πολιτική. Εγώ θέλω να σας πω σε σχέση με τα έσοδα για να γνωρίζετε ότι τα προηγούμενα χρόνια ο Δήμος δεν κατέβαλε στο νομικό πρόσωπο το πλήρες ποσό της προγραμματικής σύμβασης. Υπολείπεται και προφανώς υπολείπεται ένα αρκετά μεγάλο ποσό που ξεκινάει τα 3.500 ευρώ ή 5.000 ευρώ που συζητάμε τώρα. Εμείς θα προσπαθήσουμε στο επόμενο έτος να εξαντλήσουμε όσο το δυνατόν γίνεται το 1,7 εκατομμύρια ευρώ εξαιτίας του ότι πρέπει το Σεπτέμβριο να έχουμε υλοποιήσει τα έργα που παρέλασαν τώρα που δεν έχουν υλοποιηθεί τα έργα για να λειτουργήσουν εξαιτική σταθμή με βάση το προεδρικό διάταγμα 99-2017, αυτά τα καινούργια πρέπει που οι συνθήκες, να το πω έτσι, των θετικών σταθμών, όπως επίσης και να ξεκινήσει και το έργο του τέταρτου καπί για να πληρώνουμε δηλαδή. Άρα, στο επόμενο έτος είναι κρίσιμο για το νομικό πρόσωπο να προσπαθήσουμε να εξαντλήσουμε όσο γίνεται τα ποσά αυτά και νομίζω ότι και με βάση τη νέα εξέλιξη με την μεταδικτυακογεία θα δούμε ποιος είναι ο οικονομικός μας χώρος και δεν το λέω για να είμαι σκληρός λογιστής, αλλά αν δεν υπάρχει οικονομικός χώρος θα πρέπει μετά να συζητήσουμε αν μπορεί ο τακτικός προϋπολογισμός του Δήμου να σηκώσει περισσότερη ή μικρότερη επιβάρηση. Άρα νομίζω ότι σέβομαι όλες τις απόψεις που ακούστηκαν και στο διενεκέ θα τις συζητήσουμε αυτές. Αλλά θεωρώ ότι είναι ένα μέτρο το οποίο δεν συνιστά κάποια κοινωνική κακή διάκριση και αφορά και μια πολύ συγκεκριμένη ομάδα του Δήμου. Άρα εγώ θα σας πρότεινα
με όλα αυτά που είπαμε και σεβόμαστε όμως αυτά που ακούστηκαν, να το ψηφίσετε, να ψηφίσετε την εισήγηση του Δημάρχου. Ο κ. Κουμπάς. Δωρεάν πιάτο στην οικονομία δεν υπάρχει, πρώτον. Και δεύτερον, οποιοσδήποτε μισθό, σύνταξη ή παροχή παίρνει σε μια τσέπη ή από κάποια άλλη, υπομορφή φόρε. Κατά τα άλλα, συμφωνώ απόλυτα με την νομική προσέγγιση όπως την έδωσε ο κ. Πάπος. Πριν περάσουμε στις δικαιολογικές επαγγελματικές, θα κάνω μια πολύ μικρή τοποθέτηση και εγώ. Επειδή κινδυνεύει το θέμα να περάσει προς τα έξω ότι η Γιάννη Σκεντάκη, η Γιάννη Σπίδη, που δεν νομίζω ότι είναι αυτή η πρόθεση του κ. Γαρίση, είναι νομίζω η πρόθεση είναι να γίνει ένα βήμα προς την απόλυτη εξήγηση όλων, να μην υπάρχει χώρος, να το συνδωρεάν με λίγα λόγια, έτσι, συνδωρεάν ίσω όλων των παιδιών και όχι μόνο των παιδιών, σε όλες τις βαθμίδες εκπαίδευση, συνδωρεάν παιδεία. Εγώ λοιπόν λέω ναι σε αυτό το πράγμα, το πρώτο αυτό βήμα, χωρίς αυτό να θεωρηθεί ότι είναι ένα βήμα. Αλλά θα ήθελα στην πορεία αυτό το πράγμα να εξαρτηθεί, να μην υπάρχουν βάουτσερ, όλα τα παιδιά να μπορούν να μπαίνουν στους παιδικούς σταθμούς και βεβαίως, ξαναλέω, σε όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης, αυτό που επαγγελίζονται όλες οι κυβερνήσεις, ήμουν ένας και γέννης, να υπάρχει δωρεάν παιδεία. Διότι το μέλλον της πατρίδας μας είναι τα παιδιά. Ας τουλάχιστον να δώσουμε στα παιδιά απαραίτητα. Αφού τα κάνανε μαντάζει όλα τα υπόλοιπα, ας προσέξουμε τα παιδιά. Αυτό ήθελα. Θέλω και εγώ να πω για να γίνεις παιδιά σε αυτό. Ναι κύριε, παρακαλώ. Ναι, παρακαλώ. Γιατί το ξέρω. Με τη λογική, όχι τη νομική, αλλά τη λογική και προσπιτάκους του Παναγιώτη, και εγώ είμαι να συμμερίζουμε, αλλά το να καταλάβουμε κάτι. Ότι πραγματικά, χωρίς από να δημιουργεί αυτοματισμούς κοινωνικούς, ούτε αντιλογίες μεταξύ κοινωνικών ομάδων, εργαζομένων, λαϊκών κτλ. Και θα το δούμε με μια λογική προσέγγιση. Πρώτον, θα ήθελα πραγματικά 20 εργαζομένων, των οποίων εμείς κόβουμε φλέβες κατέφερες, όπως όμως τα δικαιώματά του, σε όλα τα επίπεδα και εντός και εκτός Δημοτικού Συμβουλίου, να έχει και μια ανακοινωσούλα να λέει ότι αυτό το μέτρο που ζητάμε εμείς το θέλουμε και για όλες τις λαϊκές οικογένειες. Ο ίδιος ο σύλλογος να το είχε. Δηλαδή να δείχνει αυτή την έννοια τη επέκταση του ΒΕΠ κτλ. Και δεύτερον, μην ξεχνάμε, χωρίς αυτό να σημαίνει τίποτα, ότι εναντιονόμαστε στα ότι στην βελτίωση του οποιοδήποτε ζωή, οποιοδήποτε ανθρώπου, ότι είναι άνθρωποι στην πόλη μας που είναι φτωχοποιημένοι σε χειρότερη θέση από τους εργαζόμενους του Δήμου και από πολλούς άλλους εργαζόμενους. Και οι οποίοι δεν απολαμβάνουν τίποτα από αυτά τα δωρεάν στοιχεία της παιδείας, του αθλητισμού, του πολιτισμού κτλ. Άρα και λοιπόν, ας το δούμε με την έννοια. Τώρα, μεταξύ μας ειδικανισμός δεν χρειάζεται. Έτσι, αυτό είναι ένα γεγονός. Θα ασπιστούμε και θα γνωριστούμε, αλλά να είναι ισόνομα κατά το σύνταγμα που λέει και η αγαπητή συνάδελφος εδώ, η κυρία Αγγελίδου, και κατά τη φορολογική ικανότητα του καθενός να απολαμβάνουν τα δικαιώματά του, τουλάχιστον το βάζουν σε αστική βάση όπως βλέπετε, όχι σε εύκολα ταιριακή. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, να τα βλέπουμε όλα συνδυασμένα και να δούμε και τους εργαζόμενους του Δήμου να αγωνίζονται για τις υπόλοιπες εργαζόμενες της πόλης τους. Τσάνεγους, στοχοποιημένους, χωρίς εμείς ποτέ να είναι καλύτερος τα δικαιώματά τους, το δηλώνουμε να είμαστε πάντα δίπλα τους. Αλλά να είναι και αυτοί δίπλα σε όλα τα αιτήματα των λαϊκών υπογενειών της χώρας. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ σε θεολογίες. Από το κύριο Βιελάνη ξεκινάμε. Πανώ. Όχι, δεν είχαμε. Το κύριο των θεολογιών. Τώρα κάνω θεολογία τα κύριο Βιελάνη και ξεκινήμα. Πριν είναι το πριν. Και δόξα τω Θεώ, αρκετός κόσμος ούτε και παραγγέλλεται την πολιτική δήλωση. Υπάρχει όμως πολύ μεγάλη περιπέτεια το ατομικό το αν δεν γίνει το λέω για την εξουσία τη εγώ δεν ξέρω τι είναι το περίπτωμα και το
ειλικρινά. Γιατί οποιαδήποτε βοήθεια που πιστεύω δεν είναι σωστή. Απαραγή, όπως θέλεις, εντάξει. Λέω λοιπόν το εξής. Το κοινικό πρόβλημα της συζήτησης που σήμερα θα καταγραφεί είναι ότι όλοι μας λέμε ναι να επεκταθεί και σε ο πρόεδρος και οι υπόλοιποι συνάδελφοι και σε άλλες κατηγορίες ανθρώπων και μακάρι να έχεις πίσω θα γίνει. Το πιστεύω. Αλλά πέρα αυτού, σήμερα σε μια περίοδο κρίσης, κυρίες συνάδελφοι, δείτε τι σημαίνει η επεκτάθηση σε ξένα ποσοστό και έχουν κόκκινα δάνεια. Εγώ ξέρω ανθρώπους οι οποίοι έχουν πάρει απαλλαγή από το Δήμο από την δημοτικά τέλη και πληρώνουν το Δήμο με τις αμμούς. Ναι, καμία δύση. Καμία δύση. Οποιαδήποτε κλείνω λοιπόν, γιατί δεν έχω βγάλει περισσότερο, η οποιοδήποτε παροχή στην οποιοδήποτε δημοτική ομάδα, ο δημοτικός σύμβουλος είναι η θέση που θα πρέπει να πηγαίνει τον κόσμο. Τελείωσα. Περνάμε τώρα στις ολοκλήρες. Κάθε και λέει αυτό το θέμα. Ο κύριος Κουτελάκης. Και μετά ο κύριος Παπλούς. Καταρχήν κύριε Πρόεδρε, και το λέω περισσότερο δεν έχω λόγου να το πω για τον κύριο που ο οποίος μόλις δεν θυμάται τίποτα. Μια στα αυτοκίνητα και άλλα δεν μου αρέσουν πουλά. Το λέω για τον κύριο Δαβίση για να συγκρατεί τα στοιχεία γιατί είναι απόλυτα συγκροτημένος που μέσα σε αυτό το λόγο. Η δημοτική κυβερνητική σταθμή μέχρι το 2001-2002 ανήκαν στο κράτος. Και ο Δήμος συμμετείχε μόνο βάζοντας τον πρόεδρο του κάθε παιδικού σταθμού, μόνο τον πρόεδρο. Το 2002 πέρασαν στους Δήμους. Οι περισσότεροι Δήμοι δεν τους θέλανε. Γιατί εφοβούντο το αν το κράτος θα επιχορηγεί με αυτά που ξόδευε να επιχορηγούν όλα τους Δήμους. Εμείς τους πήραμε. Είχαν 250 παιδάκια. Το 2006 είχαν φτάσει τα 500 παιδάκια στη δημοτική παιδική σταθμή. Κάνοντας διαχείριση των χρημάτων που μας έδινε το κράτος μέχρι τότε. Με αυτά που ξόδευε το κράτος για 250 παιδάκια, εμείς το πήγαμε στα 500 παιδάκια. Τότε, το 2006, έκοψε το κράτος την επιχορήγηση. Σε όλους τους παιδικούς σταθμούς. Και τότε όλοι οι Δήμοι άρχισαν να προσεγγίζουν το θέμα και με τροφία. Ο Δήμος Δαβίσης απάλλαξε από τροφία εισοδήματα μέχρι 15 και αμέσως μετά μέχρι 17.000 ευρώ. Και για εισοδήματα από 15 έως 25.000 ευρώ έχει 25 ευρώ το μήνα. Όταν ο αμέσως φθηνότερος Δήμος, πλην του Δήμου Ελληνικού που ήταν μηδές, ο αμέσως φθηνότερος Δήμος είχε 50, 60, 70, 80 ευρώ, άλλοι είχαν 100, 120, όταν στους ιδιωτικούς είχαν 300 βέβαια. Και εμείς είχαμε 25 ευρώ για τα εισοδήματα. Αυτό γιατί το λέω, για να σας πω ότι τότε, το 2006-2011, γιατί το 2011 πήγε ο Δήμος, από ό,τι θυμάμαι το 2010, νομίζω το 2011 στο ΕΣΠΑ, φτιάξε να παίρνει λεφτά από τα βάουτσερ. Τότε, και έχοντας φτάσει ήδη στα 650 τα παιδάκια, ο Δήμος Νεαζονίδης, με ομοφωνία του Δημοτικού Συμβουλίου, πλην του κύριου Κούπα που ήταν μόνη και η παραφωνία, συμμετείχε επενδύοντας αυτό το νομικό πρόσωπο σημαντικά ποσά στα πλαίσια της κοινωνικής πολιτικής για να συγκρατήσει τα μηδενικά τροφεία μέχρι τις 15.000 και τα ελάχιστα τροφεία από 15.000 μέχρι 35.000 ευρώ. Κλείνω αυτό το ιστορικό αλλά για μας σημαντικό παραλυπόμενο για να πω ο κ. Λαρές μας έδωσε την πρόταση του κύριε Πρόεδρε και την πρόταση προς ο κ. Λαρές μας έδωσε μια ευκαιρία στο και για αυτό τον τρόπο να κάνουμε μια απότομη συζήτηση. Η δική μου εκτίμηση είναι ότι δεν πρέπει να πάμε σε μια ψηφοφορία όπου θα υπάρχουν θετικά, λευκά, κατά κτλ. Θεωρώ ότι σε αυτό πρέπει να το προσεγγίσουμε με μια θετική διάθεση όλοι μας. Λέω λοιπόν αν το αποδέχεται, και εγώ θα το θεωρούσα μόνοι μου. Μας άνοιξε μια συζήτηση. Να εισπράξει την κουβέντα μας, να εισπράξει την όσμωση των απόψεων όλων των πλευρών που είχαν αποχρώσεις και ο Άγγελος και ο Φέμης και ο κ. Οικονόμου και ο Δημήτρης ο Ζέμπας κτλ. Και εδώ η δική μας παράταξη και να επεξεργαστεί αυτή τη συζήτηση στα πλαίσια του Διοικητικού Συμβουλίου του Νομικού Προσώπου που ξέρει τη ισορροπία των περιβάλλων, των εσόδων, των εξόδων, το ποιοι μπαίνουν, πώς μπαίνουν, το πόσοι άνεργοι θα πληρώνουν ενώ δεν θα πληρώνουν οι δημοτικοί υπάλληλοι, ας πούμε, και να έρθει με μια πια απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου ή γνωμοδότηση, μια θέσιμα να το πούμε από το Διοικητικό Συμβούλιο του Νομικού Προσώπου, στην οποία αφού ζυμωθεί και θα είμαστε έτοιμοι να το ψηφίσουμε ομόφωνα. Αυτή είναι η θέση η δική μας, με σεβασμό, το άνοιξε μια συζήτηση, έστω και με αυτόν τον λουξό τρόπο, να ήταν
θέση του υπόλοιπου. Εγώ συμφωνώ με τον κύριο Κουτιλάκη, είναι μια θετική πρόταση και θέλω να όποιος θα κύριο να αρέσει, αν συμφωνεί και εκείνος να κάνει και... Είναι δύο τα μουσικά. Ναι, με συμφωνεί και τα δύο. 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 Θα δούμε αν πραγματικά βγαίνουν τα έσοδα για να μπορούμε να προτείνουμε τι θα κάνουμε στο επόμενο συνεδρίο. Αφορά το πληθυσμό τη πόλη. Εγώ λοιπόν θέλω αυτή τη στιγμή να τη δεχτώ. Συμφωνούμε όλοι. Συμφωνούμε. Να κάνουμε τοποθέτηση και κατά τα συμφωνώ. Και πραγματικά είναι πολύ πρόβλημα ο Δήμαρχο και η πρόταση του Κουτιλάκη μα πρόλαβε. Γιατί θεωρώ ότι είναι ένα τρόπο μια θετική κατεύθυνση. Αν θεωρούμε ότι είναι πολιτικά όπως μας παρακολουθεί και αυτό, επειδή ξέρετε ότι μου αρέσει να το λέω συνέχεια, καταδεικνύει και το είπα μου και εξαριστερών, να μου δείξει ότι εξαριστερών σας οι συνάδελφοι ότι έτσι είναι πολιτικό ζήτημα και προλεταριακά και ότι να λοιπόν, επειδή όπως είπατε, τα θέματα δεν αναφέρονται, δεν έχουν σημεία αναφορά στην κεντρική πολιτική σκηνή. Να λοιπόν που είναι απόλυτη. Και να ποιος είναι ο λόγος, ένας από τους πολλούς. Αυτό για το αν ξαναγίνει στο μέλλον κάποια παρόμοια αναφορά. Δυστυχώς ή ευτυχώς, εμείς θα θέλαμε, δεν είναι δυστυχώς, θέλουμε να εξαρτοποιηθεί ο πρώτος και δεύτερος βαθμός αυτοδιοίκησης από την ειδική πολιτική σκηνή και κάτι άλλο. Εμείς το λέμε με κάποιο τρόπο, το είπε και ως ελληνικός αγωγής ο Παναγιώτης ο Πάντος εκ μέρους του άνθραξής μας. Εμείς λέμε το εξής, ότι θέλουμε να φέρετε μια πρόταση η οποία θα έχει καθολική κατάρτιση των τροφείων και τότε, μα τότε, μόνο θα ψηφίσουμε γιατί είναι θέμα πολιτικής προτεραιότητας. Άρα, δεν συμφωνείτε με την πρόταση. Θα φέρει όχι, εμείς συμφωνούμε να φέρει μια πρόταση. Έχουμε παντοδοσία για το ίδιο. Θα δούμε την πρόταση. Εμείς λέμε ότι έχει όλο το δικαίωμα ο πρόεδρος του νομικού προσώπου να φέρει την πρότασή του. Εμείς λέμε γνωμοδοτώντας, που λοιπόν το έφερε γνωμοδοτικά εδώ, γνωμοδοτώντας ότι αν θα αποφασίσει να φέρει κοινωνικά στοιχεία και να γνωμοδοτήσει, προτείνουμε να το κάνει καθολικά γιατί δεν έχουμε προτεραιότητα. Δεν πρέπει να προτείνει όλη την αξιολογική αντίθεση. Το θέμα αυτό αποσύρεται. Θα γίνει μια συζήτηση. Θα επανέλθει η δοκισύνωση με την εμπεριστατωμένη συζήτηση. Τα νομικά πρόσωπα και οι όσμος για αυτή και σύμφωνα και με αυτό που είπε ο κ. Και με την κοινωνική διαστρωμάτωση. Για τα δύο νομικά πρόσωπα και την εμπεριστατωμένη. Και για τα δύο νομικά πρόσωπα, ασφαλώ. Για τα δύο. Λοιπόν, μετά το πρόσωπο. 13ο και τελευταίο που τη βγήκε η Ελλάδα. Είναι η απαλλαγή καταβολή αντιτήμου των εθελοντών που προσφέρουν σε προγράμματα υπηρεσία και κοινωνική υπηρεσία να χρησιμοποιούμε από χρηστικά περίπου 150-160 εθελοντές. Τους έχουμε κατηγοριοποιήσει περίπου 25-30 εθελοντές την ημέρα, χρησιμοποιούνται περίπου 3-4 μέρες την εβδομάδα από τις δομές της κοινωνικής υπηρεσίας, είτε αυτό είναι το παρασχολείο, είτε στα δημοτικά ιατρία που ρητάνε, είτε στο υπαρασκευή και στη διαδομή του κοινωνικού. Και σε άλλες δομές. Λοιπόν, για αυτούς τους ανθρώπους, επειδή δεν μπορούμε να τους ανταλλάξουμε διαφορετικά, κάποιοι από αυτούς θέλουν να πηγαίνουν στο γυμναστήριο, να κάνουν κάποια γυμναστική, ξέρω εγώ, μία-δύο ώρες την εβδομάδα γι' αυτό. Και ζητάμε να τους δώσουμε αυτή τη δυνατότητα να κάνουμε αυτή την παροχή. Προτείνω λοιπόν, εμείς έχουμε μια συντονιστική επιτροπή διαχείρισης των εθελοντών. Τα ονόματα των εθελοντών θα μπορέσουμε να δώσουμε ένα
καπιταλάκι σε συνεργασία με τον αθλητικό οργανισμό θα τα αποφασίσει αυτή η συντονιστική επιτροπή και ανάλογα με την προσφορά που έχουν δώσει στην κοινωνική υπηρεσία και στις δομές της. Όπως ο κύριος Γιατζίδης εισηγείται σήμερα για τους εθελοντές κοινωνικής υπηρεσίας, έτσι και εμείς έχουμε εισηγηθεί προς το Προεδρείο του Δημοτικού Συμβουλίου, τον Πρόεδρο και στο Δήμαρχο, να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε τους καθηγητές κοινωνικού φροντιστηρίου που εθελοντικά προσφέρουν την εργασία τους για τα παιδιά που φοιτούν στο κοινωνικό φροντιστήριο του Δήμου Νέας Σμύρνης. Περιμερολογικά να σας πω ότι για τη φετινή χρονιά στις 6 τάξεις γυμνασίου και λυκείου, δηλαδή πρώτη θέατη του γυμνασίου και πρώτη θέατη του λυκείου, απασχολούνται περίπου 45 καθηγητές μέσης εκπαίδευσης και απασχολούν και εκπαιδεύουν γύρω στα 150 παιδιά σε καθημερινή βάση. Ζητάμε λοιπόν για όσους από αυτούς τους καθηγητές έχουν επιθεί τη δωρεάν πρόσβασή τους σε δράσεις του Δήμου, είτε αυτό λέγεται πολιτικήριο, είτε λέγεται γυμναστήριο, είτε λέγονται δράσεις πολιτισμού, οικαστικά κλπ. Νομίζω ότι είναι ένα δίκαιο αίτημα και οι άνθρωποι αυτοί θα αξίζουν το παραπάνω. Εκτός από τα 25
Συζήτηση εδώ στην Ανομερία Σωσό. Θα θέλαμε
για όλους τους λόγους που ακούστηκα, να εξετάσω τους ιδεολογικούς φορείς, πέρα από την κριτήρια μου για υπέροχα που θα δώσει και σωστά και έτσι έπρεπε να γίνει και έτσι έπρεπε να βάλω μια έξι αυτούς και πολύ σωστά. Να δούμε και τους ιδεολογικούς φορείς τα εντάξει σε αυτό. Ένα, υπάρχουν κάποιοι προτυπωμένες που έχετε βάλει, όπως για παράδειγμα το ιατρείο ταξικής αλληλεγγύης ανήκα που θέλουν, το εθνικό ιατρείο φαρμακείου αλληλεγγύης κλπ. Κλπ. Αν είναι αυτό, για τους φορείς, θα απαντήσετε σίγουρα και για τέτοια και θα σας πω να τα πω λίγα. Και ένα τελευταίο, ως πολιτικό σχόλιο. Θα θέλαμε, αφού τη χαιρετήσουμε, να παρακαλέσουμε αυτό να προσέξετε λίγο την επικοινωνιακή διαχείρισή του ή μάλλον καλύτερα την εκμετάλλευση. Διότι εμείς, ναι, ως διοίκηση, διότι εμείς είδαμε σε μια πολύ πρόσφατη εκδήλωση του Ιδρυτικά μια εικόνα η οποία ήταν αγίνη και δεν μας άρεσε, την καταγγείλαμε. Οι εθελοντές προσφέρουν εθελοντική εργασία ή αλληλέγγυη μέσα σε συστημικές πολύ δύσκολες για αυτούς. Αξίζουν να έχουν τέτοιου είδους ανταποδοτικά ωφέλη, αλλά από την άλλη πλευρά αυτό δεν θα πρέπει να γίνεται αντικείμενο εκμετάλλευση ή καλύτερα εταιρισμού από τη διοίκηση επικοινωνιακά σε επίπεδο διαχείρισης. Ευχαριστώ. Ναι, ο κύριος Λέβας θα έχει τον λόγο. Κοιτάξτε, ερχόμαστε να πούμε. Ερχόμαστε να πούμε ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι κάνουν σταθερή και μόνιμη εργασία, και στην ουσία αυτό είναι, με πρόγραμμα τακτικά, οι οποίοι για κάποιο λόγο την κάνουν από την καλή τους καρδιά. Και πιθανώς και έτσι είναι, γιατί υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι. Το ερώτημα είναι για ποιον την κάνουν. Την κάνουν για μια δομή αυτοργανωμένη, την κάνουν γιατί αποφάσισαν αυτοί. Ποιος το οργανώνει. Το οργανώνει ο Δήμος. Ο Δήμος, έτσι, κομμάτι του κράτους. Κομμάτι όλων αυτών που είναι υπεύθυνοι να έχουμε ανάγκη για κοινωνικά παντοπολία. Φτώχεια δηλαδή. Αυτόν έχουμε ανάγκη από κοινωνικά φροντιστήρια. Αρχικά δεν υπάρχει άλλο. Το παιδί του πάει στο Λύκειο και δεν μπορεί να βοηθηθεί, δεν έχει τις ευκαιρίες. Έτσι ο Δήμος, ο οποίος όμως δεν είναι κανένας οργανισμός ο οποίος τον φτιάξαμε μεταξύ μας, είναι κράτος. Έχει προϋπολογισμό. Έχει συσχετισμένο προϋπολογισμό. Και πάει λοιπόν να κάνει επί της ουσίας κοινωνική πολιτική με ξένα κόκκινα. Την εργασία στον ανθρώπο. Ο βασικός του ρόλος για την τοπική αυτοδιοίκηση, εμείς από την άποψη θεωρούμε ότι δεν υπάρχει τοπική αυτοδιοίκηση, υπάρχει τοπικό κράτος, κομμάτι ενός σχεδιασμού κτλ. Η τοπική αυτοδιοίκηση είναι χαρακτηριστικά κοινωνικής πολιτικής συγκροτημένη στους Δήμους και όλα αυτά, αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Σε αυτό λοιπόν έρχεται να καλύψει το κενό και την ανάγκη με ακλήρωτη εργασία των ανθρώπων. Και αυτό δεν είναι τυχαίο κοινωνικός, είναι κομμάτι όλης αυτής της νεοφιλελεύθερης πολιτικής που λέει ότι το κράτος, η εξουσία δημιουργώ φτώχεια, κρίση, δημιουργώ όλα αυτά. Και να κάνω και μια παρένθεση. Μιλάμε στην Ελλάδα που στην πιο βαθιά στιγμή της κρίσης της είχε 200 δισεκατομμύρια ευρώ. 188, αν τέλος πάντων πώς θα ήταν ούτε. Ακόμα και εκείνη τη στιγμή, μορφές ακραίας φτώχειας είναι επιλογή. Και ο Δήμος λοιπόν εντάσσεται σε αυτή τη λογική, εντάσσεται σε αυτό το σχέδιο μαζί με όλο το κομμάτι του τοπικού κράτους και του κεντρικού κράτους. Έρχεται λοιπόν να πούμε ότι βρήκαμε απλήρωτη φτηνή τσάμπα εργασία, ας τις πούμε και να γυμναστεί κιόλας. Οι θέσεις λοιπόν οι οποίες είναι στο κοινωνικό παντοπολείο, οι οποίες είναι μόνιμες θέσεις εργασίας, ο Δήμος πρέπει να τις πληρώσει. Ο εθελοντισμός, η προσπάθεια και η αλληλεγγύη των ανθρώπων έχουν χιλιάδες τρόπους να εκφραστούν. Και εκφράζονται. Αλλά εκεί που εκφράζονται, στέλνουν τα μάτια τους πεθάν απ' έξω. Εκεί που οι άνθρωποι μαζεύονται και προσπαθούν να ταΐσουν πρόσφυγες, προσπαθούν να βρεθούν μεταξύ τους, η αντιμετώπιση του ίδιου κράτους είναι αυτή που βλέπουμε αυτές τις μέρες από αυτήν την κυβέρνηση. Νομίζω λοιπόν ότι είναι ένα θέμα που δείχνει, είναι καθρέφτης για το τι είναι η συγκρότηση και του Δήμου και η πολιτική αυτή. Σαφώς είμαστε κατά αυτής της λογικής. Θεωρούμε ότι με κάποιον τρόπο τους ανθρώπους αυτούς τους εταιρίζει και αυτή η πρόταση και ο τρόπος με τον οποίο τους αντιμετωπίζει. Ο
Δήμος και το κράτος σε άλλες δομές του παιδιά. Η κυρία και από κάτω. Στα χρόνια που διεκέμισα το χώρο της κοινωνικής πολιτικής, πάντοτε είχα την πολύ σταθερή άποψη ότι μην προσπαθήσει ποτέ κανένας φορέας δημόσιος να στηρίξει δράσεις με εθελοντές. Πρέπει να οργανώνεται και να οδηγεί το στόχο του και να είναι σε θέση να αξιοποιεί τους ανθρώπους, γιατί μόνο τότε τους αξιοποιείς τους εθελοντές, όταν εσύ είσαι σωστά οργανωμένος και ξέρεις τι θέλεις. Χρειάζεται να επιβραβεύσουμε τους εθελοντές. Ναι, αλλά πρέπει να σκεφτούμε με ποιο τρόπο. Όχι έτσι. Έτσι υπάρχει ο εξής κίνδυνος. Και μην νομίζετε, είναι σαν το πολύ φτωχό άνθρωπο που δεν πάει ποτέ να ζητήσει. Και δεν δηλώνει ποτέ ότι είναι φτωχός. Ο εθελοντής δεν θέλει καμία ανταμοιβή. Την ανταμοιβή ερχόμαστε εμείς να του τη δώσουμε, αλλά πρέπει να ψάξουμε να δούμε με ποια μορφή. Ότε, ούτε σε είδος, ούτε παροχές υπηρεσιών. Γιατί αυτό μεταφραζόμενο, κύριοι συνάδελφοι, είναι της τάξης μπορεί των 1.000, μπορεί των 1.500, μπορεί και των 2.000 τόπων. Να δώσουμε σε εθελοντές την δυνατότητα, βεβαίως, όπως δίνουμε στους μη έχοντες την δυνατότητα να πληρώσουν και η κοινωνική υπηρεσία έχει μια τέτοια λίστα, να τη δώσουμε. Εκεί χρειάζεται. Αλλά όχι δώρο. Δώρο σε κανένα. Γιατί το δώρο ούτε ξέρεις αυτός που το παίρνει εάν θα το χρησιμεύσει ή θα το δώσει κάπου αλλού ή ακόμα και αυτός που το δίνει, αν το δίνει σωστά. Εγώ λοιπόν για να προφυλακτώ ως άνθρωπος που σέβομαι αφάνταστα την προσφορά του ανθρώπου σε άνθρωπο. Άλλωστε όλοι εμείς εθελοντές είμαστε. Δεν πληρωνόμαστε γι' αυτό. Οπότε αυτός που πάει να δώσει, δεν θέλει τίποτα. Θα το δώσει. Εάν όμως έχει την ανάγκη και εκεί η κοινωνική υπηρεσία καταγράφει, αυτή είναι η δουλειά της, να δει, εάν πραγματικά το έχει ανάγκη, να του το δώσει χωρίς να το ξέρει και κανένας. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, δίνω όταν υπάρχει ανάγκη, αλλά δεν πρέπει να ξέρει κανένας άλλος, που το δίνω, γιατί δεν είναι πρέπον και διορθολογικά σωστά. Ευχαριστώ. Ο κύριος Ρωτός. Ναι, εγώ πάμε. Συνάδελφοι, η λαϊκή συσκολιοσύνη μου είναι υπέρ της κοινωνικής αλληλεγγύης και της ταξικής αλληλεγγύης. Έχει πολλές επιφυλάξεις και αρνητική θέση σε σχέση με αυτό που λέγεται εθελοντισμός, ο οποίος μεθοδεύεται ποικιλότροπα μέσα από πολλές μορφές για να συσκοτήσει τα πράγματα και να δώσει σύγχυση και νεφελώματα στην έννοια της κοινωνίας. Δεν είναι, αν θυμάστε καλά, το 2004 μεσοεπία, που ήταν μόλις οι οποίοι μας δουλειάξανε, ότι στηριχθήκαν σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό στον εθελοντισμό, λέει τότε, κλπ. Και τα αποτελέσματα αυτών των Ολυμπιακών Αγώνων τα πλήρωσε η κρίση μετέπειτα και τα λοιπά, και όλα αυτά τα στήματα οικονομική και μεταλλική κρίση. Με λίγα λόγια, είμαστε υπέρ της κοινωνικής αλληλεγγύης και της διεκδίκησης που πρέπει να κάνει η τοπική διοίκηση, το δημοτικό κράτος ο Ζέρβας είναι τοπική διοίκηση, που έχει ακριβώς εξουσίες, κρατικής εξουσίας, και πρέπει να διεκδικήσει ούτως ώστε οι δομές της να είναι πληρωμένες σε επίπεδο παιδείας, αθλητισμού, υγείας, πρόνοιας, καπή κλπ. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε πραγματικά να πούμε ότι αγκαλιάζουμε το πληθυσμό που απευθυνόμαστε, τη διασυνομάτωσή του, τις λαϊκές οικογένειες και τα προβλήματά τους.
Διαφορετικά τώρα, ο καθένα θα λέει ενώ του Χριστού είχε υπασίσει Χριστούγεννα. Τώρα και θέλουμε ο καθένα να το έχουμε μια γαροπούλα. Έτσι είναι, για αυτό τα λέμε. Να λέμε τώρα ότι άντε να γυμνάζουμε τσάπα από μετρό σε πίσω, τώρα και το λένε και τα λοιπά, να ικανοποιούμε σε 150-25, μετά να πούμε άλλοι 125, μετά να ανοίξει ένα εθελοντικό κίνημα τεράστιο και να πούμαστε 500 εθελοντές και να ανοίξουμε πόρτες σε κάποια πράγματα τα οποία και νομικά ζητήματα και ουσιαστικά θα μας δημιουργήσουν. Εμείς είμαστε ενάρκεια σε αυτή και την πολιτική και την αντίληψη και διαφορούμε εδώ όπως καταλαβαίνετε και με το αγαπητό μας Στέλνη που είναι διασώτης του εθελοντισμού γιατί δεν είναι μορφή διευθύνσης και πλήρους των αναγκών της κοινωνίας αλλά μορφή που ανακυκλώνει τα προβλήματα της κοινωνίας. Το λόγο τώρα έχει ο κύριος Ζαμπός. Ξέρετε τι είναι, ξεκινήσαμε από μια καλή πρόθεση πιστεύω να αμυφθούν, να ενισχυθούν. Να ανταμυφθούν. Ούτε ανταμυφθούν. Αφήστε με να ολοκληρώσω. Να ξεκινήσουμε από το ξέρετε. Αφήστε τώρα αντίθετα. Λοιπόν, αφήστε με τώρα. Ξεκινήσαμε λοιπόν από μια καλή πρόθεση σαν μια πράξη καλή θέληση προς τους εθελοντές και καταντήσαμε να το αναλάβουμε αυτό σε ένα πολιτικό θέμα. Και μάλιστα δώσαμε και πολιτική χρειά. Έχει ακόμη ό,τι καταλαβαίνετε. Λοιπόν, δώσαμε και πολιτική χρειά, διότι είπαμε και θέλουμε και που ξεχωρίζουν και το ποιους εθελοντές θα θεωρούμε καλούς και ποιους κακούς. Έχουμε τους εθελοντές με τις ΜΚΟ στα σύνορα και όπου είναι οι καλοί εθελοντές και έχουμε τους εθελοντές που είναι στο Δήμο οι οποίοι κάνουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες. Και το λέω αυτό για να καταλάβουμε ότι τελικά ξεφεύγουμε τελείως από τη λογική του εθελοντισμού. Ο εθελοντισμός ήταν κάτι που το θέλανε πάντα στον αριστερό χώρο, πάντα πιστεύαμε ότι πρέπει να υπάρχει τελική προσφορά και νομίζω ότι όταν προσπαθείτε τώρα μέσα από αυτό να δώσετε οτιδήποτε από πίσω αναλαμβάνετε να τελείτε ρόλος πάνω πάγιες θέσεις να καλύπτονται από τους εθελοντές, θα μπορούσα να προσθέσω ότι εκεί που θα έπρεπε να παλεύουμε και μαζί αν θέλετε είναι ότι και στα σύνορα το κράτος θα έπρεπε να παρεμβαίνει για να δέχεται τους μετανάστες και να τους φέρετε. Η κυβέρνησή σας δεν το κάνει. Η κυβέρνησή μας, εγώ δεν μιλάω ως κυβέρνηση. Όπως καταλάβατε, δεν μιλάω ούτε ως κυβέρνηση, ούτε ως αντιπολίτες, ούτε ως συμπολίτες. Ως μέσα του ΜΚΟ κάνει δηλώσεις μετά τα κάνει. Ως τι μιλάτε. Εγώ ακούω να μιλάτε, σας διακόπτω για να σας λέω αυτό που θέλω. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, θέλω λοιπόν να πω ότι ο εθελοντισμός πάντα, πάντα ερχόταν να καλύψει τις αδυναμίες του κράτους, όπου αυτές υπήρχαν. Αν γι' αυτό άνευε και υπήρχε ο εθελοντισμός, δηλαδή αν το κράτος μπορούσε να καλύψει όλες τις αδυναμίες του, δεν θα υπήρχε ανάγκη εθελοντισμού. Να ξεφύγουμε λοιπόν από αυτό και να πάμε στο παρακάτω. Η ηλική επιβράβευση σε εθελοντές δεν ταιριάζει. Ηλική. Μπορεί να του δώσουμε ηθική ανταμοιβή, αλλά ηθική επιβράβευση. Και όταν κάποιος λέμε να πηγαίνει χωρίς να πληρώνει, ουσιαστικά είναι ηλική επιβράβευση. Διότι αυτό μεταφράζεται σε 20, σε 30, σε 50 ευρώ, ανάλογα πόσο είναι η εισφορά, όταν πηγαίνει εκεί. Άρα είναι ηλική επιβράβευση. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα πρόβλημα, και αυτό το πρόβλημα μπορεί να έχει όπως σας είπα, γιατί πρέπει να προσέξουμε, είναι πολύ ευαίσθητο το θέμα του εθελοντισμού. Όποιος έχει κάτι σε οργανισμό που μπορούσε να πάρει εθελοντές, θα ξέρει ότι υπήρχε πολύ αυστηρός νόμος ότι δεν μπορούσε να χρησιμοποιήσει κανένα αν προηγουμένως αυτός δεν είχε δηλώσει επίσημα ότι είναι εθελοντής και ότι δεν παίρνει καμία αμοιβή από εκεί. Διότι διαφορετικά θα μπορούσε ο ίδιος κάποια στιγμή να έρθει και να διεκδικήσει στον υστέρο ότι πρόσφερε σε τομέα έτσι έμεσα, όπως λέτε, σε τομέα που υποκρύπτει από κάτω πάγια θέση, άρα θα ζητήσει ένα μήνυμα. Και γι' αυτόν τον λόγο στον εθελοντισμό δεν μπορεί να υπάρχει τέτοιο θέμα. Γι' αυτό λοιπόν θα ήθελα να πω ότι πρέπει κατά την άποψή μου να παραμείνουμε σε μια ηθική ανταμοιβή αυτών των ανθρώπων, να δεχόμαστε τους εθελοντές για αυτό που πραγματικά προσφέρουν και όχι να προσπαθούμε έμεσα
να το πολιτικοποιήσουμε για οποιοδήποτε λόγο που θα θέλαμε να το κάνουμε μετά. Κυρία Γιακοβάκη, δεν είμαστε τόσο πολλοί εθελοντές, γιατί περιοδικά έχουμε πληρωθεί όλοι κατά καιρούς ή τουλάχιστον αρκετοί. Άρα δεν λεγόμαστε εθελοντές. Είμαστε δημοτικοί σύμβουλοι, οι οποίοι κάποιες φορές, περνώντας από τη διοίκηση, έχουμε βάλει κάποια λεφτά για να θεωρηθείς εθελοντής. Τι 40. Χρόνια είμαι εδώ. Εθελόντρια. Στα 10 μόνο που πληρώθηκαν, εννοείται αυτό. Εννοώ ότι και εσείς και εγώ και αρκετοί, δεν λέω για εσάς. Κατά καιρούς, από την ώρα που έχουμε υπάρξει με μισθό, δεν είμαστε εθελοντές. Οι άνθρωποι για τα οποία δεν είναι. Ο Βεντός δεν πήγε ποτέ ο Κακομίδης. Ωραία. Οι ίδιοι αποτελούν μια συγκεκριμένη ομάδα, την ενεργό δράση, ενεργοί εθελοντές. Είναι υποψήφιοι. Δεν είμαι υποψήφιοι. Ήταν και υποψήφιοι. Δική σας. Μην διακόπτουμε. Εκτός το ότι κάποια ήταν υποψήφια να το δεχτούμε αυτό, όλοι οι υπόλοιποι όμως που δεν ήταν υποψήφιοι στηρίζουν δομές, π.χ. το κοινωνικό φροντιστήριο, το οποίο αρκετοί που εδώ μέσα είμαστε καθηγητές δεν μπορούμε εθελοντικά και αφιλοκερδώς, ούτε εγώ η ίδια η ομιλούσα, να προσφέρω ώρες. Αυτοί λοιπόν προσφέρουν ανιδιοτελώς ώρες. Είναι μια δομή που εξυπηρετεί παιδιά που έχουν οικονομικά προβλήματα και δεν μπορούν να κάνουν φροντιστήριο με λεφτά. Δεν θα λειτουργούσε διαφορετικά η δομή αυτή. Για να μην αναφερθώ για την κοινωνική ματιοθήκη, για την δανειστική βιβλιοθήκη, για το κοινωνικό παντοχωλείο και τις άλλες κοινωνικές δομές που όταν αποτραβήθηκαν όλοι οι εργαζόμενοι το στήριξαν μόνοι τους. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν δεν το ζήτησαν. Δεν ήρθε κανείς να πει ότι θέλει αμοιβή με κανέναν τρόπο. Ήταν μια σκέψη κάποιων ανθρώπων, καλός ή κακός, οι οποίοι θεώρησαν ότι το να τους δώσουμε μια ας την πούμε παροχή, ανταμοιβή, ένα μπράβο με κάποια συμμετοχή σε κάποιες δομές του Δήμου, είναι μια αναγνώριση αυτής της προσφοράς τους. Μην είμαστε πια τόσο πολύ μίζεροι, μόλις φτάσει η ώρα κάτι να δώσουμε. Βραβείο λέγεται, έκδοτος λέγεται, μπράβο λέγεται. Μια φωτογραφία κάνουν οι άνθρωποι. Κάπου δημόσια τους ευχαριστήσουμε, αμέσως να πέσουμε να τους πάμε ζωντανούς, επειδή είναι εθελοντές πρέπει να είναι στο καθόλου. Δεν είναι, εθελοντές είναι, δεν πρέπει να κρυφτούν πίσω από τον ήλιο. Όσο για την εκδήλωση η οποία έγινε για συγκεκριμένες εταιρείες οι οποίες παρέχουν στην κοινωνική υπηρεσία κυρίως κάποιες ενισχύσεις, αυτοί οι άνθρωποι, επειδή είναι σπόνσορες, είτε το θέλουμε είτε όχι, αλλά είναι συγχρόνως και επιχειρηματίες, θέλουν αυτή την προβολή και την χρειάζονται επιχειρηματικά. Γιατί μέσα στον επιχειρηματικό χώρο υπάρχει ακόμα και λαβή. Αυτή την αναγνώριση τη δημόσια στα πλαίσια της κοινωνικής ευθύνης τη χρειάζονται. Πρέπει να τους τη δώσουν και να μας ξαναδώσουν. Δεν γίνεται δηλαδή να λειτουργούμε με τόσο φοβικά και κλειστοφοβικά κριτήρια. Μη τυχόν δώσουμε κάτι. Ας δώσουμε και κάτι τελικά. Σιγά τι θα δώσουμε τι. Το να πάνε δυο πρωτοχρόνο με την κύριε. Ο κύριος Οικονόμου και μετά η κυρία. Μετά, κύριε. Ευχαριστώ. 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 Ευχ
με την κοινωνική αλληλεγγύη, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Είναι άλλο πράγμα η κοινωνική αλληλεγγύη, είναι άλλο πράγμα και η ταξική φυσικά. Εκεί και άλλο πράγμα είναι ο εθελοντισμός. Έτσι. Και στη λίδη με απέδωσε στην αριστερά ότι πάντοτε. Από πολλές υπηρεσίες, πιστοποιητικά ότι ήταν εθελοντές, ότι συμμετείχαν, αυτοί οι εθελοντές είναι θύματα εκμετάλλευσης. Δεν είναι θύματα, δεν είναι εθελοντές με την έννοια που το λένε. Δεν υπάρχουν κάποιους εθελοντές. Μένουν οι υπόλοιποι. Είπαμε για το κοινωνικό φροντιστήριο, είπε η Λένη προηγουμένως, για το κοινωνικό φροντιστήριο. Στο κοινωνικό φροντιστήριο είναι καθηγητές. Είναι καθηγητές που εργάζονται στην εκπαίδευση και έρχονται ανεξάρτητες ώρες. Συνταξιούχοι. Συνταξιούχοι. Και φοιτητές και συνταξιούχοι. Και φοιτητές και συνταξιούχοι. Τελειώθηκε. Τελειώθηκε. Είναι κοινωνικά εκλέγγυοι αυτά. Λοιπόν, και εργαζόμενοι. Υπάρχουν πάντως και άνθρωποι οι οποίοι έρχονται στο κοινωνικό φροντιστήριο, οι οποίοι δεν είναι εργαζόμενοι, είναι άνεργοι. Άρα λοιπόν, ο θεσμός, ο εθελοντισμός, αν με αφορά την κοινωνική και την ταξική αλληλεγγύη που είπε ο Σουάδη, έχει καθώς. Αν αφορά, είπε και το προηγούμενο, Εάν πρόκειται πραγματικά για ανθρώπους που δεν εμπίπτουν σε κάποια από αυτές τις δύο κατηγορίες που ανέφερα προηγουμένως, τότε εγώ θα έλεγα εντάξει, και τι έγινε. Δεν επιβαρύνουμε το Δήμο, δεν επιβαρύνουμε κανένα, δεν είναι η ηλικία να μην υπό την έννοια που είπε προηγουμένως ο κ. Ζαβός. Δεν είναι η ηλικία τέτοια. Είναι όμως έτσι. Είναι. Μπορεί να μας διαβεβαιώσει ο κύριος Γιατσίδης ότι είναι έτσι. Αν μπορεί να μας διαβεβαιώσει ότι είναι έτσι και ότι δεν εμπίπτουν σε αυτή την κατηγορία είτε των ανθρώπων που προσπαθούν που γίνονται αντικείμενα εκμετάλλευσης είτε των ανθρώπων που εκφράζουν καθαρά κοινωνική, δεν εκφράζουν κοινωνική αλληλεγγύη, αλλά μια ανάγκη. Αλλά μια ανάγκη προκειμένου. Τότε και πώς μπορούμε να μάθουμε το διαβεβαιώσει όμως αυτό ο Νόνης. Λοιπόν, η κυρία Καλαμαφούλου και μετά η κυρία Κοντετέρα. Λοιπόν, ο εθελοντισμός, αγαπητοί συνάδελφοι, συνδέεται αποκλειστικά και μόνο με την προσωπική βούληση και την προσφορά. Όταν ο Λόρδος Βίρονας και όλοι οι εθελοντές πατριώτες τότε που ήρθαν για να βοηθήσουν για την ελευθερία της πατρίδος, της Ελλάδος, ήρθαν γιατί το είπαν πάλι. Δεν περίμεναν λοιπόν να τους δώσουμε κανένα εισιτήριο να πάνε στο γυμναστήριο, ούτε σε κανένα πολυπηγείο. Ήρθαν από ιδανικά εντερισμένοι, επομένως αυτό που είπαν και οι συνάδελφοι από εδώ, για την ελευθερία της Ελλάδος και για τον ίδιο.
Επομένως, εθελοντής είναι αυτός που προσφέρει τον χρόνο του, τη ζωή του, δωρίζει, δώρο. Αν το αντίδωρο έρθει... Και παίρνει τη ζωή άλλου. Το πόνο σου τη ζωή άλλου. Ας μην τα δείχνουμε τον πόνο. Μην, σας παρακαλώ, ξέρεις. Τώρα, μπορεί και αυτό να παίξει. Επομένως, αυτό θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή όταν η σχέση δώρο-αντίδωρο να μην μετατραπεί σε δίνω-παίρνω και να μην μοιάζει με ότι προσφέρουμε και μετά δεχόμαστε γιατί θα μας δώσουν. Έχει εκμαγνηστικά στοιχεία κατά αυτόν τον τρόπο και χρειάζεται προσοχή. Θέλω να τονίσω και εγώ, όπως άλλοι προηγούμενοι συνάδελφοι, ότι άλλο πράγμα είναι η κοινωνική ενεργή και άλλο πράγμα ο εθελοντισμός. Ο εθελοντισμός είναι πολλές φορές περίεργο και μπορεί να ολιστήσει. Μπορεί να είναι καμιά φορά και ένα σκαλοπάτι για την ανάδειξη στην κοινωνία. Έχουμε δει μέσα από αυτά πολλούς εθελοντές. Σας ψηφίζω, με ψηφίζεις, προσφέρω, σου δίνω. Και στη συνέχεια εμπλέκονται όλα τα κοινά, όλοι με όλους. Επειδή είμαστε... Να κάνω μια δωρά ένα εκατομμύριο σε φτωχούς που είναι κοινωνική ενεργή. Άλλο είναι να προσφέρω όπως ο κύριος Μάη και είναι Λοιπόν, η έννοια του δούλομαι, που επιθυμώ και του προσφέρω, έχει να κάνει με τον εθελοντισμό. Τώρα, αν έρθει κάτι ως ανταπόδοση, αυτό είναι άλλο θέμα και πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί σε αυτή τη διαχείριση των πραγμάτων. Ευχαριστώ, κυρία Κουδεζέ. Εγώ ήθελα να πω το εξής. Δεν καταλαβαίνω γιατί πήρε τέτοια ένταση ένα θέμα τόσο πολύ απλό. Θα μπορούσατε, κύριε Γιατζίδου και κυρία Πολυγκάνος και κύριο Συρίγος να μην πείτε ευχαριστώ. Προσφέρετε για πολύ πολύ μπλα μπλα, χωρίς ουσία. Αυτό λοιπόν το πράγμα είναι όπως το λέει η κυρία Δελιγιάννη. Είναι ντούτε και γραμμή. Δίνω κάτι, παίρνω κάτι, έτσι μια πρώτη κυβερνήσια και από τη ζωή. Δηλαδή, δίνω κάτι εγώ και το κάνω σε τόσο σκάφο. Θα μπορούσατε λοιπόν εσείς να πιάσετε λοιπόν εσείς πάρα πολύ απλά να στενοποιηθείτε μεταξύ σας, να κάνετε την παρόλη που θέλετε να κάνετε και να προσώσουμε αυτή τη φιλοσοφία που τώρα έρχεται και από σήμερα με τον αλλά δεν ξέρω τι εξηγώνεστε εγώ. οι άνθρωποι, επομένως κάποιο κατάφεραν κάποιοι άνθρωποι
ενώ η αλληλεγγύη ήταν τα κάτω στα πάνω και η σαντάκι μία... Η σαντάκι μία μορφή διεκδίκησης των ίδιων των αλληλεγγύων. Υπ' αυτή την έννοια, και αυτό έρχεται στην αρχή και στον κύριο Γιατζίδη, ότι θα πρέπει να δούμε τις εθελοντικές δομές, να δούμε αν αυτές δημιουργήθηκαν από κάτω προς τα πάνω, ένα άλλο σχολείο ζήτημα. Εμείς δηλαδή, ποιος πολιτικός χώρος, ποιος δημοτική κίνηση, γι' αυτό το χαιρετήσαμε. Θεωρούμε ότι γίνεται, δεν γίνεται φωνηρό, γίνεται επειδή ακριβώς αναμεταγραφέται η από κάτω προς τα πάνω, με το από κάτω προς φορά των πολιτών, οι οποίοι αυτοργανώθηκαν. Έτσι. Και αυτή είναι η διεκτική τομή. Θεωρούμε λοιπόν ότι καταρχάς εμείς δεν μιλήσαμε για ιδιωτικό. Μιλήσαμε στη βάση της προσφοράς, η οποία οργανώνεται από κάτω προς τα πάνω. Και γι' αυτό το πράγμα το υποψηφίζουμε για αυτή τη διαφορά της ελληνικής. Λοιπόν, ο κύριος Σύνικος έχει το λόγο και πριν και ο κύριος Διακρίνη. Μπορείς να μιλήσω σε μια ένα θέμα που δεν θα απαντάω. Έχουμε υποθεί πάρα πολλά πράγματα, αλλά περισσότερο είναι σύμφωνος. Είναι ένα θέμα το οποίο πραγματικά δεν έπρεπε να πάρει τέτοιες διαστάσεις, κατά τη γνώμη μου. Ο Θέμης πολύ καλά είπε κάποια πράγματα τα οποία έχουν σημαντικότητα για τη δράση και τις εθελοντικές αυτές. Θέλω να πω ότι το εθελοντικό φροντιστήριο, γιατί αυτό γνωρίζω, έχει ξεκινήσει από τα κάτω προς τα πάνω. Με την εθελοντική προσφορά ανθρώπων, οι οποίοι ήταν μόνοι του στο Δήμο και ζητήσαν να οργανώσουν κάτι πρωτοβουλιακό και καινοτόμο, ανατρέποντας τα χώρα σε κάτι άλλο που είναι άκρος πολιτικό. Στον εθελοντισμό, είναι μια ανάγκη που ξεκίνησε από κάποια κακή διαχείριση της πολιτείας και τη δημιουργία αναγκών για τους πολίτες. Η τοπική αυτοδιοίκηση δεν είναι τοπικό κράτος, είναι τοπική αυτοδιοίκηση. Και πρέπει να βάλουμε κανόνες και να βάλουμε σε μια άλλη διάσταση αυτή τη συζήτηση για να πούμε τι. Η τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει να διεκδικήσει τους πόρους που τους αναλογούν από την κεντρική πολιτεία, που δεν τους παίρνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, και με τους πόρους αυτούς, και εκεί θα συμφωνήσω και με τον Άγγελο και με τον Έμι και με όλους τους συναδέλφους από την αριστερή τέλεια, ότι η τοπική αυτοδιοίκηση οφείλει αυτές τις δομές, όπως κάναμε εμείς στο Δήμο Νεασμίου σε κοινωνικό πρωτοπολείο με ίδιους πόρους, το κοινωνικό φροντιστήριο, διότι το οποιαδήποτε άλλη ενέργεια που η πολιτεία κακώς δεν υπηρετεί, να την πληρώνει με δικά της, με δικούς τους πόρους, αφού τους διεκδικήσει από το κεντρικό κράτος. Εκεί θα μιλάμε για μια αυτοδιοίκηση, εκεί θα μιλάμε για μια αυτοτέλεια διοίκηση. Σήμερα, όπως έχει δημιουργηθεί το κράτος των δύο ταχυτήτων και η αυτοδιοίκηση που εξαρτάται από τη διεθνή πολιτεία, ακαθέρωση και το πώς αυτή μοιράζεται αυτό το χρήμα, δεν μπορούμε να μιλάμε για κεντρική διοίκηση των Δήμων, δεν μπορούμε να μιλάμε για αυτοτέλεια. Άρα είναι μια πολιτική συζήτηση άλλη αυτή. Σήμερα θα ξεχωρίσουμε τα πράγματα. Να πούμε ότι οι εθελοντές οι οποίοι αυτοβούλως έρχονται στο Δήμο μας και προσφέρουν τις υπηρεσίες τους, πρέπει να τους επιβραβεύουν. Και αυτό ζητάμε εμείς ως άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούμε να δημιουργήσουμε κάποιες τέτοιες δομές. Πολύ συνάδελφοι, λοιπόν, ο κύριος Τσέπρας, είναι σε σχέση με τις εξαιρετικές σχέσεις.
Κυρία Παυλόπουλο. Ναι. Κυρία Παραμπουρέλη. Ναι. Κυρία Μπουζάκα. Ναι. Κυρία Σπάτου. Ναι. Κυρία Κωνσταντινίδου. Κυρία Σκυλάτη. Όχι. Κυρία Σπρετός. Όχι για όσους λόγους είπα. Κυρία Σπραγούλης. Όχι. Του σύνδεσμο του κύριου Λιπακή, οι λόγοι σα. Είπα για όσου. Αλλά ήταν η διαδικασία, κύριε Πρόεδρε. Αλλά ήταν η διαδικασία. Λαϊκά, λαϊκά. Και όπω το λένε αυτό, να την τραπεί η έκφραση. Συγγνώμη, συζητάω εγώ και να με. Τα θέλει ο κόλο. Ψηφίζεται ο υπαριθμό 13 θέμα κατά πλειοψηφία. Η συνεδρία συγκλείεται και σε 10 λεπτά θα πρέπει να σταθεί το κλίμα. Υπάρχουν νέοι νόμοι οι οποίοι πρέπει να προσαρμοστούνε. Και όχι μόνο το αέριο, υπάρχει και η ιδιαιτερότητα του κάθε προσημοδίου. Εγώ ήθελα να κάνω μια πρόταση και αν δεχθεί κυρίως προς την αντιπολίτευση. Εάν θέλετε σε σύντομο χρονικό διάστημα, δηλαδή το αργότερο ενός σε ένα μήνα ή μέσα στο Γενάρη, να κάνουμε μια διακομματική επιτροπή από όλες τις παρατάξεις και να φέρουμε ένα κανονισμό τον οποίο να μας εκπροσωπεί όλους αυτή τη στιγμή και να μην δίνουμε στην κοινωνία το ότι αυτή τη στιγμή τρογόμαστε. Εγώ νομίζω ότι χρειάζεται μια επικαιροποίηση, χρειάζεται μια συνεργασία όλων των παρατάξεων. Ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου θα ηγηθεί αυτής της προσπάθειας. Μέσα σε ένα μήνα, το αργότερο, θα φέρουμε έναν κανονισμό τον οποίο θα το συζητήσουμε και θα το ψηφίσουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αν δεν συγκρίνετε να πάμε στο δεύτερο συμβούλιο, τελειώνει. Πείτε για πρώτα για την ώρα. Εγώ να σας πω ότι αυτό το συμβούλιο που θα γίνει, για να ξέρετε ότι εμείς ξεκινάμε 4, λέμε 4, ξεκινάμε 4,5. Εγώ θα το πάρω 4,5 για να ξεκινήσουμε στις 5, το επόμενο συμβούλιο. Εντάξει. Καταρχάς, αν συμφωνήσετε με την πρόεδρο του Δημάρχου, δεν κοιμάται να κάνουμε συμβούλιο από το Συμβούλιο. Αφού συμφωνείτε, συναδελφοί, αφού συμφωνείτε, σε αυτή τη διακομματική επιτροπή θα συζητηθεί και η ώρα. Βεβαίως. Αλλά δέσμευσε τον Δημάρχο ότι από εδώ και μπρος σε 4,5 μέχρι να αποφασίσετε. Και αποφασίσαμε διαπαραταξιακή απόφυξη.